Έβαλαν Douglas, έχει καιρό. Παιδιά, αν έρθουν Ελλάδα θα πάτε, το έχω πει, 200 άτομα θα πάτε να δείτε. 200 άτομα δεν θα πληρώσουν για ολόκληρο ταξίδι. Αυτό είναι το κακό με την Ελλάδα. Οπότε αράξτε τα αναπαυτικά στις καρέκλες σας. Να το δείτε από το σπίτι και φύγαμε. Για να περάσουν οι Fnatic μπορούν να φορσάρουν και τριπλό tiebreaker με MCOI, GX, G2. Έχουνε σενάρια, είναι λίγα αλλά έχουνε. Hello Mako. Σέραφιν για τον έμπειρο στο top lane, πάρα πολύ δυνατό πει. Όχι ρε. Πάρουμε εμείς αυτό, θα πάρουν αυτοί Bard. Το Bard προμηνεί Caitlyn. Είναι η αλήθεια. Οι WC αποκλείστηκαν, ναι, έφαγαν τον Πουλόπουλο. Nocturne. Μήπως αποφεύγεις την As. Μήπως απλά δεν παίρνεις As. Αυτό ακριβώς, παιδιά. Ο άλλος πήρε Bard Ezreal. Σου λέει... Πήρε Bard Nocturne. Σου λέει δεν θα πάρεις As. Πάρε δεν μπορώ να μιλήσω περίπου. Πρέπει να κάνω λόγο. Πρέπει να αισιώσω, δεν μπορώ να πω τα Champions. Πάμε πάλι την αρχή. Επειδή πήρανε Bard Nock, δεν μπορείς να πάρεις As. Θα φας μπαούλο. Παίρνεις Ezreal. Ο Ezreal μπορεί να πάει με mixed build. Μπορεί να δούμε καινούριο build μετά τα buffs. Caitlyn ήταν το κλασικό πικάκι, το οποίο δεν νομίζω να μπορούσε να πάρει κάπου αλλού. Πιο πολύ Τζιν σαν επόμενη επιλογή, αλλά πάλι δεν γίνεται. Όχι παιδιά, απλά πρέπει να κερδίσουν. Είτε 2-0 είτε 2-1 πρέπει να κερδίσουν. With any other additional CC effects, but Seraphine just as a support, good poke in lane, provides a bit of sustain. I mean, late game provides a lot of sustain, and on top of that, she has good CC in team fights thanks to her ultimate when paired with a Jarvan. So, αλλά καλό draft η αρχή. Νομίζω πως ο Jarvan πολύ σημαντικός για οποιαδήποτε ομάδα. I think perhaps after seeing the Nocturne, they just decided to pivot. That's probably the logic here. Έχω βαρθεί να βλέπω Jarvan. Ομορφόπεδος είναι γιατί. The one with the actualizer, or I don't think it's the actualizer one. I'm pretty sure it's the horizon focus one, where you just get a little bit. Πανάρνε Vayne. Οπ. Πάμε για blind το plane. Ωραία, listen buddy, listen. Όταν βλέπουμε Sion, όταν βλέπουμε Caitlyn. Όταν βλέπουμε Sion, πάλι βλέπετε, είπα το pick που ήθελα να πω ότι θα πάρει. Όταν βλέπουμε Nock και Caitlyn, βλέπουμε Bard, πάμε να πάρουμε Sion. Να καρφώνουμε μία ουλτάρα μέσα, ο άλλος πηγαίνει Aurora. Δεν ξέρω, από αυτά που βλέπω νομίζω Aurora πηγαίνει. Από τη δικιά μου αλήθεια. Γιατί μέχρι τώρα το LeBlanc και το Ari είναι εξαιρετικά matchups versus Aurora. Αν και δεν έχω δει να μου ανάρνε LeBlanc versus του Vladi. Boys, παίζουμε new patch. Έμπαινες Ice, θες το upset. Όχι, ο Ice θα φύγει, θα πάει στρατό. Azir είναι open. Είναι open, αλλά αν πάρει αυτό Azir, εμείς απλά παίρνουμε Aurora. Βλέπετε, ήταν τα bans, μιλούσαν Aurora. Εμείς θα πάρουμε Azir. Νομίζω ότι είναι ένα trade που βολεύει τον Vlad και από τις δύο πλευρές, γιατί ο Vlad είναι καλύτερος παίκτης από το Serin. Έδειξε λίγο Yugi, μου άρεσε. Με Ezreal, Seraphine, το Twisted Fate είναι αρκετά ακουστικό. Πάμε για το Barbecue Combo, Rumble. Εδώ Πανόλης λέει φέρτε μου Rumble, θα το παίξω. Barbecue λοιπόν. Και επειδή έχουμε Barbecue μπορείς να παίξεις οποιονδήποτε μάγο, γιατί ο Rumble ανεβάζει πάρα πολύ το damage οποιοδήποτε μάγο στην ομάδα λόγω του E και του εύκολου penetration. Νομίζω ότι ο Vlad απλά έχει επιλογές, okay? Έχει επιλογές, μπορεί να παίξει ό,τι θέλει. Ο Vlad πρέπει να είναι για μένα από αυτά που έχω δει ο πιο φορμαρισμένος αυτή τη στιγμή. Είναι πάρα πολύ δυνατός, ακόμα και στο EWC που χάσανε ήταν πάρα πολύ καλός. Ο Tracing τι θα πάρει? Tracing, put the Sion in the bag. Mid laners are overly reliant on their ability to free dodge. Hello, Doxa. Make low mobility champions low mobility again as well. Πάρε αυτό. Τουλάχιστον πάμε να παίξουμε ρε φίλε damage versus damage, κατάλαβες. Πάμε να παίξουμε damage versus damage. Να παίξουμε λίγο αντρικά. Aurora's great follow-up and Bessa's great follow-up. There are things to go in alongside the Nocturne. Small problem. Boom. He is diving into Azir Ezreal.
Οκ, καλό draft, δεν έχω παράπονο. Away υπάρχει, CC υπάρχει, damage υπάρχει. Και οι άλλοι καλό draft έχουν range, έχουν engage. Δηλαδή εδώ το ότι έχουμε Ezreal, ο Θεός μαζί μας, γιατί αλλιώς δεν ξέρω πώς έπαιζε εναντίον Aurora Knock. Αμπέσα, το Ezreal ήταν perfect εδώ. Δεν βλέπω κάποια από τα καινούργια picks να πω ότι θα μας τραβήξει λίγο την προσοχή. Μόνο ο Ezreal. Ξαναλέμε, αν πάει διαφορετικό draft. Κάτσε να δω αν ο Upset έχει παίξει καινούριο build Ezreal. But this is something that, I mean, we've just seen a lot of this split. Pick comp versus teamfight comp. Don't teamfight the teamfight comp. I'm a little worried for Emperors. I feel like there could be a lot of pressure from Douglas and tracing up towards that top side. Like Rumble παιδιά, splash early. θα παίξει. He's still going to get pushed into the Ambassador, but the Ambassador can chase Τι είναι him αυτό, really ρε? well. Knockdown 6, you've got Paranoia there for the follow-up as well. Those side lanes that you were talking about, Vedi. I think is where Heretics... Ωραία, ακούστε με, έχω το build. They absolutely can. Chat, έχω το build. Θα παίξει Trinity Force. Let's see if they can pull this Θα off. παίξει Into our first game. Mana Immune, As we mentioned earlier, only two αλλά θα picks πάει remaining in double the tier season. για το Seraphs και θα βγάλει, πώς λέγεται, Exciting times ahead. Horizon Zero Dawn Fnatic, they're fighting for one of those few ή όπως λέγεται, Horizon Focus. And if Fnatic lose this series, Giant X Αυτό είναι το build του Upset. into one of those remaining playoff spots. So Fnatic Οκ, will- Trinity, double tier, Horizon. For Heretics, a bit of pride on the line. It has been an entire month since they Καλό last ακούγεται. won a series on the LEC stage, and that was only Τόσο against φλάτη, γιατί SK φύγει συνέχεια. back in week one Πες να το έχει μείνει από τον of COVID, LEC spring, κουσούρι. all that time ago. Since then, they've come close. They almost took down Giant X, but haven't really been able Βλάντι, to- γύρνα σπίτι να σε πάμε σε ένα γιατρό, εδώ πέρα στα καλύτερα νοσοκομεία της Ευρώπης. Which obviously is going to give them a little bit of a bonus. Tournament realm does Ράζοκ, have βάρα. slightly Ράζοκ, more βάρα. access to new patches than the rest of us, so it hasn't just been Ah. since Wednesday that they have Word. been able to try out new things. Douglas as well coming into the team, replacing Sheo as Razork steps back in here. Douglas is going to chase him out with that Duskbringer. Betty, as a Nocturne aficionado, would you suggest he continues this? Well, he's fine because he has mid prio, so the Aurora should always be able to move first. The thing he has to be worried about is the Rumble moving, but Rumble's not moving. Okay. And it would be bad for the lane of Rumble if... Όλα καλά. Coach, μπορώ να φύγω τώρα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, λεβέντι μου. This is one of the biggest strengths of Nocturne. Χάσανε και οι δύο While we HP. do see it so often, you just can't outskirmish him. You can't beat him early. Παιδιά, δεν μπορείς να Just κερδίσεις τον use Nock. him. Ο Nock έχει καλύτερο spell level 1. I believe Έχει it's παραπάνω 15 damage level 1. level 1, might be 10. But they've changed Έχει it καλύτερο to rune για level 1. then they nerfed it, and I forget what the actual Και το number is. But Conqueror basically, καλό, each αλλά ακόμα δεν κάνει πάρα πολύ damage. And so you just win raw stat fights. 15. There you go, 15. Yeah, so that's why he's so strong early game. Είναι ένα camp μπροστά, αλλά εδώ ο Razork πρέπει να πάρει τουλάχιστον 2 camps από το jungle, τουλάχιστον 2. Και μόνο το red buff δεν είναι αρκετό. Παιδιά, ο Πανούλης παίζει Deathfire Touch. Deathfire Touch Rumble. Γρήγορα opinions. Πώς μας ακούγεται σαν επιλογή? Okay, this is pretty good, but not as good as a Duskbringer. Νιώθω πως είναι ένα πάρα πολύ καλό rune. Καινούρια επιλογή, δεν υπήρχε πιο πριν. Ανοίγεις το φλογοβόλο σου, πετάς το ult, το στακάρεις, κάνει damage. Είναι πάρα πολύ δυνατό, παιδιά. Τον ερφάρουνε ήδη. Τον ερφάρουνε ήδη. Γιατί το παίζουν όλοι, ρε. Το παίζει κάθε champion. Low Q Ezreal, caster Ezreal θα μπορούσε να παίξει με Deathfire Touch. Δεν δω πόσο damage κάνει με το Deathfire Touch. Δεν ξέρω αν ήταν πολύ, αλλά εμένα μου φάνηκε καλό. Να σας πω κάτι καλύτερο, ρε φίλε, από το να παίξω Comet σε αυτό το lane. 1000 φορές από το Comet το προτιμώ. But instead, they're trying to give a little bit more freedom for tracing up towards the top side. We'll see how things pan out as the game continues, because here in the early game, Upset with a very small lead, same for tracing up towards the top side. Crabs naturally going to be exchanged across the rift. Razork obviously a little bit slower on his clear. Αλλά το παίζουν πάρα πολύ. Και στον Jhin το παίζουν. Also because he was much later to clear that first camp, so Douglas, though, I don't think he's going to use the Prow for anything. Good poke continues to come out from the Fnatic bot lane. Phase Rush, το Phase Rush. Θέλω να δω αν θα παίξουν το καινούριο Phase Rush. Πώς λέγεται, έλα. Storm Raider Surge. Να δούμε αν χρησιμοποιηθεί καθόλου αυτό το rune. Για το μόνο σίγουρο είναι πως αυτό το rune είναι καλύτερο από το Comet. Οπότε ο Rumble ήταν ok και τώρα έχει καλύτερη επιλογή rune. Πανούλη, σε παρακαλώ, φίλε, σήμερα μπορείς να γκαπάρεις για να κλείσουμε μερικά στόματα. Δεν θέλω να γκαπάρει για να κερδίσουν, θέλω να γκαπάρει για να το βουλώσουν μερικοί. Oh fuck, ο Vlad είναι στο recall. Ο Vlad πρέπει να κάνει TP στο ward κανονικά, αλλά ναι. Όχι, κανονικά δεν θέλει TP στο ward για να παίξουμε ξύλο. Στο 80p, ναι.
top camp, sorry, bot camps for Fnatic still available, and of course the crab hasn't yet been secured. So Douglas just doing what he needs to do on Nocturne and just working very well with Seren, utilizing that mid prio, jungle and mid working together. Καλ, TR, πολύ αμυντικό build από τον upset. Βέβαια, να βλέπετε τι εννοώ. Πάλι, οι αντίπαλοι τι φορσάρουνε. Παίζουμε versus Fnatic. Ας weak-sideάρουμε το bot για να παίξουμε για το top. Τώρα εδώ, αυτό δεν ξέρω αν μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει smite, οπότε το κάνω θα το πάρει. Ευτυχώς δηλαδή εδώ μου αρέσει ότι ο Razork τουλάχιστον πάει και απαντάει στο play. Γιατί αν συνεχίσει να δίνει το jungle του στο top side, πρέπει πάντα να παίζει αυτό με αυτόν τον αμυντικό τρόπο και η υπόλοιπη ομάδα. Αλλά καλό, μπράβο. Okay, μπράβο στο Razork! Πάρ' τα minions. Ο κακός μας είναι το mid. Ρούφατα. Ωραία, η Σεραφίνη μου εδώ πρέπει να κουνηθεί. Γιατί αν η Σεραφίνη μου δεν κουνηθεί... χάσαμε control ball. Δεν μπορεί να το παίξει αυτό. Ο Βλάντι... wait. Ο Βλάντι παίρνει 6 από αυτά τα 2 minions, σημαίνει γι' αυτός 6 παρά. Γιατί ο Σέριν παίρνει 6 σε ένα minion. Μπράβο Razork. Μπράβο Razork, ωραίο invade. Νομίζω ότι τρολάρω, αλλά μέχρι τώρα το έχει πάει πάρα πολύ ωραία. Οπότε έχουμε μια πορεία να δούμε το Deathfire Touch στο top, έχουμε μια πορεία να δούμε το build που θα ακολουθήσει ο Upset. Έχουμε μια πορεία να δούμε αν ο Razork θα καταφέρει να πάρει το δράκο. Ανεβαίνει το mid τους. Ανεβαίνει το mid τους. Equalizer. Πρέπει να ρίξουμε equalizer για να φλασάρουμε νομίζω goat. Άλλο, εντάξει. Ναι, δεν καταλαβαίνω. Για ποιο λόγο ο έμπειρος με πίσω στο lane 2000 gold. Γιατί τρώμε gang και flash ulti από το mid τους. Χαλό. Γιατί τρώμε flash ulti από το mid τους. Για να χάσουν wave στο mid και για να χάσουν δράκο. Χαλό. Δηλαδή αυτά εδώ πέρα μπορούν μερικοί να τα παρατηρήσουν και να τα αποδεχτούν ή όχι. Τώρα δεν έχει flash και πρέπει χωρίς flash να καταφέρει να πλοηγήσει το lane versus Ambessa versus Nock. Γιατί λογικά ο Nock, αν θέλει να σκοτώσει, κοιτάει το top lane, δεν φίλε και είναι λουκουμάκι. Τον περιμένει πάρα πολύ ελεύθερα. Λέει, παρανόια, μπαίνω. Ειδικά με το ultimate της Ambessa δεν ζώζεται ο Rumble. Οπότε λογικά, εδώ αν είσαι Fnatic, εγώ τι σκέφτομαι. Nice. Σκέφτομαι ότι πρέπει να φορσάρεις first blood γρήγορα γιατί θα δώσεις kill. Οπότε πρέπει να πάρεις kill για να μην δώσεις το πρώτο kill. Εδώ εντάξει, αυτός πέθανε, right? Ο Jarvan είναι κάτω. Εντάξει, Douglas είναι κάτω ακόμα. Ο Douglas δεν έχει 6. Barrier. Το έλουσε. Εδώ ο Νταγκλασάκος μπορεί να πρέπει να κάνει flash. Βέβαια έχει καλό spell shield. Μπράβο Ice! Μπράβο! Πολύ καλό. Αυτό ήθελε. Η Fnatic αυτό ήθελε. Ο Razork είναι πολύ μπροστά στο jungle matchup και γι' αυτό μπορεί να κάνει gank χωρίς το παρανόια. Αν εδώ υπήρχε παρανόια, μπορεί να μιλούσαμε για double kill στο Nocturne. Που σε skin master παιχταρά. Λεβέντα ρε. Καλή αρχή. Good start. Ο Vladi φαρμάρει, με το scaling pick του απλά φαρμάρει. Παιδιά, το Deathfire Touch στον Azir, πώς θα μας ακουγότανε. Δεν ξέρω. Θέλω να τσεκάρω τώρα Deathfire Touch στα πάντα, αλλά να μου πείτε, τρώει nerf επόμενο patch, οπότε δεν είναι τόσο overtuned. Τόσο Razork είναι καλός με J4. Χαράσουμε. You have a triple ult combo if you're Heretics. You could look for a play, but they're deciding against it. Don't want to take the fight as of yet. Βοηδάκια, μαζί με Δράκο, μαζί με First Blood στον Jungler, μαζί με full πίεση στον bot. Μιλάμε για 20 CS διαφορά για τον upset. Μπράβο. Μπράβο. Ο Vlad κάνει τη δουλίτσα του 10 CS μπροστά. Ας πούμε 9. Αλλά παίζει Azir. Παιδιά, ο Razork από την προηγούμενη εβδομάδα τα παίζει. Το early game του Razork έχει βελτιωθεί full. Ο Razork έχει ένα θέμα. Ότι τρελαίνεται
Και τώρα π.χ. μπορεί να πάει bot και να κάνει flash ulti στο tower μόνος του. Χωρίς bot lane το δικό του. Και θα του πεις τι κάνετε, bro. Να σου πει, there was an angle there, I could kill. Και να χάσουν το game. Αυτό είναι το θέμα με το Razork. Το early game του έχει σταθεροποιηθεί αρκετά. Είναι καλύτερο από παλιά. Hello, Παναγιώτη. Καλησπέρα, Νικό. Καλησπέρα σε όλους, boys. Ο Way εδώ δεν έχει X. Ψάχνει Q flash στο minion. Περιμένει πολύ. Δείτε πως κοιτάει ο Way, σαν να ξέρει κάτι που δεν ξέρω. Ο Upset παίζει εξαιρετικά, ρε. Ο Upset έχει πρεσάρει το lead ακριβώς όπως πρέπει, ώστε ο Ezreal να είναι δυνατό pick όταν έρθει η ώρα. Bro, Douglas είναι ο TL Nero, το ορκίζομαι. Τι ult ήταν αυτό? Oh yeah, flash στο bot. Το true shot barrage δεν πετυχαίνει, αλλά πήρε στο flash από τον Way. Δεν μπορούσε να ηρεμήσει, το έκανε ult κάτω το tower. Και μαντέψτε που είναι ο Razork. Ελάτε, λέει, παιδιά μου, εδώ πέρα να κάνουμε ένα πάρτι. Μην το κάνεις throw, σε παρακαλώ. Τι πει, φύγετε. Να αφήσουν να πεθάνει, Θα τον αφήσουν να πεθάνει, ο Serin θα πάρει το kill. Είναι αλήθεια ότι έπαιρνε κόμπι Fnatic. Νομίζω αν δεν έπαιρναν Upset θα παίρναν Exa kick. Ωραία, όλο το game παίζεται για το Vlad, ρε. Τώρα πέρα από την πλάκα. Ο Vlad είναι AFK mid. Ο Serin έχει κάνει το δεύτερο roam. Απλά ο Vlad πρέπει να σκελάρει και να κουβαλήσει. Αν δεν κουβαλήσει, είναι στην πλάτη του το game, να ξέρετε. So, the top gank, atrocious. Yeah, it was terrible. There was no coordination between top and jungle, and they found nothing. Bot lane, they still found a... Ωραία ulti από τον Way πριν για να πιάσει δύο άτομα. Δεν είχε flash να κάνει έτσι κι αλλιώς η Seraphine. Τώρα εδώ προσπαθούν να κάνουν fight. Το Upset είναι σχετικά low, αλλά οι άλλοι δεν έχουν mid. Το Vlad τώρα κουνιέται για να πάρουν τον Δράκο. Έπρεπε να κουνηθεί. Και μετά να πάει mid να πάρει το wave. Αλλά ο Upset δεν πρέπει να μπακάρει. Μπορεί να πει θέλω να πιάσω τα waves για να στακάρω το Kal, να πάω back, να πάρω full Trinity. Που δεν παίζει να είναι τόσο μακριά όσο φαίνεται, γιατί με το Kal είναι ήδη 800 gold μπροστά. Θα πάρει και το Kal, έχει κλείσει το quest, είναι σε καλή θέση ο Upset, αλλά εντάξει δεν μπορείς να μείνεις άλλα δύο waves, είναι ένα λεπτό. Μακάρι ο Serin να παίξει Aurora σαν τον Faker. Σκληρό. But it is getting a little dire for Heretics already. Yeah. They can still come back, because again, the goal difference is not that big. In terms of items, that's the thing you need to keep your eyes on. You can see both mid laners completed their first item. There's a small jungle advantage, because Razork, with that first blood, he's been able to complete the... Ο Douglas, εδώ για μένα ο Douglas θα έπρεπε να έχει kill. Το ότι δεν έχει kill είναι λίγο κακό για αυτόν. Γιατί ο Nock δυστυχώς το competitive δεν σκέιλάρει καλά. Ειδικά όταν παίζει εναντίον Ezreal Azir, δεν σκέιλάρεις καλά. Χρειάζεται αυτά τα early kills, να κλείσεις δύο αντικείμενα, να μπορέσεις να απειλήσεις το AD carry με ένα V1. Τώρα αν το AD carry σε περνάει 2.000 gold, και είναι και AD carry σαν τον Ezreal που πηγαίνει defensive items, δεν θα το σκοτώσεις εύκολα. Ωραία, Trinity, το έχει βγάλει ο Upset. Περιμένουμε πράγματα από τον Upset. Παιδιά, σας είπα το build. Περιμένετε mixed build. Εγώ περιμένω να πάει double tier. Τι θα αλλάζουμε πανούλι με τον Zeus. So, for example, Rumble now on the bot side of the map. Dragon's obviously 3 minutes away, but maybe this could be a good angle to consider bringing way down, looking for a trap, finding a pick, and then you use that in order to then contest the objective. Because if they do just play the straight front to back, Fnatic just having so many advantages with the comp that they've drafted. Yeah, right now you're sitting at item parity across most roles. Exactly. Η Αμπέσα το έχει το item σε, ναι. Η Αμπέσα περιμένει να ψαρέψει κανένα ulti, αλλά κάθεται πάνω σε ward. Προ είναι πάλι ο Nock κάτω. So he gets all of that extra gold. Ice has also completed his quest right now. It has that Hex Optics, but I expect Ezreal Upset to go Manamune next. And then often at the moment we are... Ωραία, βλέπετε τι εννοώ, γιατί πολλοί βλέπετε το stream και σας λέω να βλέπετε τα games της Fnatic για να καταλάβετε πώς παίζει η Fnatic, okay, τι γίνεται με τη Fnatic. Δείτε που είναι πάλι ο Razork. Okay, δείτε που ήταν ο Nock.
η Fnatic. Δεν λέω ότι αυτό είναι λάθος gameplay. Είναι σωστό gameplay. Καλά κάνουνε. Καλά κάνουνε. Αλλά πρέπει να κουβαλάνε τα carries όταν παίζετε το game έτσι. Okay, βλέπετε πόσο μπροστά έχει βγει τώρα ο Upset. Πόσο ο Vlad έχει πάρει ένα lane το οποίο κανονικά είναι δύσκολο και το έχει κάνει πανεύκολο. Κακό spellset από Douglas και καίει και το παρανόια. Douglas, τι έπαθες, τρόμαξες! Παιδιά, το ορκίζομαι ο Douglas, παίζει, δεν ξέρω, φοβάται, κάτι φοβάται. Είναι κάποιος από πάνω του με καμιά σκούπα και τον βαράει. Πριν έκανε ulti μέσα στο tower, τώρα πάτησε ulti για να ξεφύγει από το τίποτα. Τι φοβήθηκες, bro? Oh, nice combo! Πιάνουν το nice, ο Ice εδώ θα χρειαστεί να κάνει summoners. Και το flash του και μετά το πετυχαίνουν με τα spells, το red buff δεν σκοτώνει. Αλλά ωραίος εδώ ο Razork, και άλλη μια φορά ωραίο combo. Πατώ ο Πανούλης έχασε flash, το έφαγε ο Lin, έχασε flash. Αλλά πουσάρουν και να πάρουν το tower στο mid lane και αυτό το tower δεν θα ζήσει για πολύ. Όχι, αυτό το tower είναι παρελθόν. Με τον δράκο να βγαίνει σε 1 και 20. Πουλού μεγαλύτερο Zeus. Όπα ρε. Δεν έχει flash, δεν έχει flash, θέλει προσοχή εδώ. Πες να πέθανε. Ξανελάτε! Ξανελάτε! Εμείς εδώ είμαστε! Λίγο ταγκλαρισμένο. Καλό. No, they didn't even need the paranoia in this situation. I think there's still a world where they can kill through a tower dive. Douglas has not proven to me that would happen in this game. Ο Douglas είναι lost. Ο Douglas είναι δυστυχώς πάρα πολύ χαμένος σε αυτό το game. Okay. Δηλαδή δεν είναι αποφασιστικός, παίζει κάποια plays και τα παίζει μισά. Φοβάται, κλικάρει λίγο μπροστά, λίγο πίσω. Δεν ξέρω, σας είπα παιδιά και δεν ξέρω αν αυτό είναι ίδιο. Τα vibes στην Heretics πρέπει να είναι άθλια. Εδώ υπάρχει kill. Εδώ υπάρχει flash, μήπως. Ένα equalizer καλό, φοβάται ότι δεν είναι εκεί ο Nock. Αλλά ο Nock πρέπει να είναι κάτω για να κάνουν δράκο. Βέβαια ο Nock φεύγει, πηγαίνει πάνω ο Nock. Εμείς κάνουμε teleport εκεί βέβαια. Οκ. Soul point λέμε και κλαίμε λοιπόν. Upset μποτούλες, πάμε λίγο καινούργιες μπότες. Παιδιά, αυτές οι μπότες δίνουν Omnivamp. Το Omnivamp στακάρει όταν πάρεις kill assist για να πάρεις παραπάνω Omnivamp. Αν έχεις και upgrade, αν είσαι mid lane, το Omnivamp πηγαίνει στον Θεό. Εδώ μπορεί να κάνει ουλτάκι, το φλασάρει, ο Tracing, Herald στο bot, para να πάρουν tower, ο Razork λέει τον Daivar αυτό. Αστοχεί τον Way, αλλά μέσα ο Πανούλης και είναι εκεί, μπορεί να βάλει φωτιά, χτυπάει και τον Tracing από την άλλη πλευρά. Ο Razork σκεφτόταν να εξυψωθεί, αλλά το combo δεν υπήρχε και τώρα τα αρκετάρουν πάλι το tower και να πάρουν και αυτό το gold, ώστε μετά να ξανακρασάρει το Herald να πάρουν και άλλο gold από εκεί. Recall από τον Empire για να πάει να μαζέψει το top lane wave επειδή χάσαν το tower, αλλά όλα αυτά καταλήγουν σε ένα πολύ καλό και υγιές gold lead για τη Fnatic που παίζει ένα σταθερό και όμορφο game. Τώρα αυτό εμένα μου φαίνεται λίγο too much για να πεθάνει εδώ ο Vlad με τις μπότες που έχει και flash. Α, καλά, ο Douglas πήγε αλλού. Βέβαια, καλό το public execution, ο Vlad δεν φλασάρει. Ο Vlad δεν φλασάρει εδώ, οπότε θα πέσει κάτω, θα μπορούσε να έχει κάνει flash για να ξεφύγει. Γιατί ο Douglas πήγε από την άλλη, πήγε στον Jarvan και ο Jarvan απλά έφυγε combo, οπότε χάσανε το ultimate του Douglas για άλλη μια φορά, το combo δεν πετυχαίνει από τον Razork. Ζούσε ο Vlad εδώ, αλλά νομίζω ότι μέσα στο σκοτάδι δεν είδε το ulti της Αμπέσα. Μία Αμπέσα που το ulti της είναι ρεφαρισμένο. Οπότε έχεις πάρα πολύ χρόνο να κάνεις react γύρω από αυτό. Παίζουν για το fight. Ωραίο knock-up, ωραίο τσαρμάκι από την άλλη πλευρά. Upset βάρα. Δεν πολύ βαράει ο Upset. Χαλασμένο μας τον έφεραν, δεν πειράζει. Για να χάσουν αυτό το game τι πρέπει να γίνει? Τίποτα, πρέπει να είναι Fnatic. Απλά πρέπει να συνεχίσουν να παίζουν. Temporary health is what I meant. EHP. Yeah, exactly. So we'll look back at the bot lane play, and so Vladdy, it looks like he takes no damage. That's the empowered Merc Treads for you. He's getting. Δεν είχε combo να ντασάρει. Yeah, you can tell that he just doesn't see it. So φαινόταν. he doesn't react.
He doesn't flash. Not the end of the world. It is just one kill. Seren though right now kind of the power point. Όχι, παιδιά, όχι, ρε φίλο. Upset πηγαίνει κανονικό build, δεν πηγαίνει το AP build. Έβγαλε HP, θα πάει Sojin. Σε νέρωσα. Γιατί σε αυτό το game το να πας Seraphs δεν είναι κακό. Οκ, παίρνεις damage στο mana immune και ταυτόχρονα παίρνεις ασπίδα ενώ οι άλλοι παίζουν Aurora Ambessa Knock, άρα δεν σε σκοτώνουν πάρα πολύ γρήγορα και ταυτόχρονα παίρνεις και το AP όπου χρησιμοποιείς για να κάνεις extra damage πια, αρκετό extra damage. I mean, it has to be, right? Because in my head, I was sitting there, because I just kind of went through the logic in my head. Normally, I say, oh, hang on. Α, το βλέπετε, αυτό είναι το θέμα με το Razork. Θα κάνει κάτι τέτοιο, ρε φίλε, ενώ είναι πάρα πολύ μπροστά. Ακόμα μπορεί να παίξει το fight. Τα χείλη από τον Razork είναι πάρα πολύ καλά. Μπαίνει μέσα ο Vlad, κάτι το ίδιο και μετά μπορεί να πιάσουν για να σκοτώσουν τον Douglas. Όσο τώρα η υπόλοιπη ομάδα μπαίνει πάνω στον Tracing. Ice ο στόχος, δεν τον σκοτώνουν. Μπαίνει μέσα όμως ο Way, μπορεί να κάνει το stun. Είναι low ο Razork, παιδιά, βαρέστε! Είναι μόνος του Ice που πάτε! Είναι μόνος του Ice, βαρέστε τον, δεν πειράζει. 2 για 1. Αλλά αν ζούσε εδώ ο Razork θα μπορούσαν να έχουν φορσάρει κάτι παραπάνω. Εντάξει, πουσάρουνε bot, recall. Αυτός αν πηδήξει πάνω μας τον σκοτώνουμε. Μπορεί. Πρέπει να αλλάξει θεωρείς Fnatic. Staff. Οι Fnatic έχουν δείξει ότι τελευταία από αποτυχία αν δεν έχουν super roster, οπότε να αλλάξουν staff να δούνε καλό. Μπράβο ρε Vlad, εδώ, ωραίος τείχος, ωραίος τείχος. Βέβαια, μένει πάρα πολύ low. Α, αυτό δεν το είδα. Έφαγε πάρα πολύ damage εδώ με την παγίδα που πιάστηκε. Λέω κι εγώ, πώς έμεινε τόσο low. Αλλά εδώ θα ήθελα να δω τον Upset, ρε φίλε, ένα Space Glider, καταλαβαίνετε. Θέλω να δω τον Upset, να ντασάρει μέσα. Well, you're right. He has half a Scryer's Bloom right now and a vision score of 2. Yeah. I was wondering what would happen. I mean, it was just my mind was sitting there being like, it's like, oh, I'm supposed Α, έχει χαλάσει το overlay τους, ρε. Γιατί αν δείτε, ο Upset, οι μπότες του, επειδή είναι καινούργιες, δεν μπαίνουν στο overlay. Το overlay δεν αναγνωρίζει τις καινούργιες μπότες. Οπότε το trinket του Upset έχει πουσαριστεί πιο δεξιά και δεν φαίνεται ολόκληρο. Λεκ! What are we doing? Αν το δω εδώ πέρα. Build. Μου τα βγάζει κανονικά. Μου τα βγάζει κανονικά. Έχει μπαγκάρει επειδή είναι καινούργιες μπότες. Ωραία, Νταγκάλας. Αν ο Νταγκάλας μπορεί να πάρει το smite, εδώ μπορεί να έχουν game. Βέβαια, ο Βλαδίμηρος πιάνεται, θα μπουν πάνω του. Προσπαθούν να κάνουν fight. Ο Βλάντι τον τζάρει όμορφα. Ένα καλό equalizer εδώ. Το equalizer είναι πάρα πολύ τίμιο. Βέβαια, ο Ups πέθανε. Ο jungler μου πέθανε. Και μετά το top lane μου είναι πάρα πολύ low. Φλασάρει μακριά. Ο Ice θα ντασάρει μέσα από τον τοίχο. Upset δεν θα πηδήξει. Θα φύγουν με 0 kills και θα χάσουν και το δράκο. Και ο Jarvan πέθανε χωρίς να κάνει ούτε ένα spell. Nice! They're so back. This is how I think you should be using Nocturne. You throw the ultimate down, Seren uses the invisibility to find a really good angle, gets into the pit. So just keep your eyes on... Πώς έφαγε έτσι ακαρία one shot, ρε φίλε, με όλα τα κουμπιά, ενώ έχω Seraphim. Για να δω stun από τον Bard και πάνε και κάνουν Wensho May. Προέφαγε Wensho May από το Seren. Θέλει Magic Resist. Έστω και ένα μικρό Magic Resist, γιατί εδώ έφαγε τρομερό one shot από το μισό HP, λιποθύμησε. Τα mids είναι even στο gold. Αυτό δεν είναι καλό. Αυτό δεν είναι καλό. Ο Vlad θα πρέπει να είναι 2.000 μπροστά. Τουλάχιστον να πάρουν το soul μετά, γιατί χρειάζονται πάρα πολύ τα αμυντικά stats. They've seen Fnatic get big leads and lose the game. They still shouldn't lose this game. They are very much in the driving seat. That's true. Do they have their license though? That's a great question. Yeah, by the way, οι top laners δεν παίζει να μπορεί να γίνουν πιο φτωχοί. Οκ, τα items που έχουν τα tops είναι disgusting. Έχουν 1,5 item. Στο 24. Μπορεί κάποιος να τους δώσει από 1 ευρώ.
Just make some room. I just, sorry. I know it's a little full. It's when he gets an 8th item, that's when we have to be concerned. Yeah, if the wards. Yeah. I mean, they would. No, No, I mean, it's still, yeah, it's still, yeah. He needs a slot Yes. for the wall. Ωραία, πάμε να δούμε, παιδιά. Ο Upset παίζει με 2.000 καλύτερο το game. Αν δεν μπορεί να κουβαλήσει και αυτό το game, εγώ θα τρελαθώ. Δεν ξέρω, θα πέσει το μαλλιά μου, ρε. Θα σκίσω τα τυχεία μου, ρε. I'm locked, man. Okay. Got to think about what happens next. Οκ, δεν θα αντέξω να χάσει και αυτό το game η Fnatic, ενώ ο Upset είναι τόσο μπροστά. Σώρο το game. Σώρο το game. Βλάντι στο side, παίρνει το tower, θα πουσάρει το wave. Ο Nocturne περιμένει κάπου με το ulti, δεν θα πάει top. Ο Βλάντι δεν έχει flash, αλλά πάλι. Okay. Not quite. Yeah, I mean, Emperor was scared about a dive, and then when the wave thins out, he's Το not κάνει gonna ulti, το κάνει ulti. Ooh, that's good. So he's buying a Not a lot of cannon time. wave, buys Ναι, ναι, ναι. Yeah, Για so να this παίξει η is ομάδα σου, παίζει και εσύ το map και να πέσει το tower σε καλή θέση. pretty cheap tempo. Because normally you would have to recall, but because he cleared out the whole wave. He still has to recall. Yeah, no, obviously he does. But Ωραία, ο Upset Heretics 3 can't items do με το AD build, δεν πηγαίνει AP αντικείμενα. Άρα το έπαιξε τόσο στο solo και δεν του άρεσε καθόλου το build. Otherwise would have had it. If we could represent this tempo with some sort of small circular disc, No, like a token, stop it. that would make it so much easier for me. Ωραία, ακούστε με τώρα. Πρέπει να φορσάρουνε, έχουν το πάνω χέρι. You know you're. Ράζοκ είναι ένα level πίσω. Μπρο, ο Douglas. Τώρα, για να καταλάβετε για ποιο λόγο με νευριάζει το jungle. Okay, ο Douglas έχει παίξει χάλια. Χάλια. Και ο Ράζοκ είναι level πίσω. Το πας Baron. Κανονικά εδώ φορσάρεις Baron. Το equalizer είναι άψε λίγο. Δηλαδή, ο Ράζοκ έχει πάρει objectives, έχει δημιουργήσει, έχει κάνει engaged, μπλα μπλα μπλα. Ο άλλος είναι level μπροστά. Απέσιος ρόλος. Ωραία, μόλις ο Baron πέσει λίγο low, τον περιστάρουνε. Ο Azir κάνει τόσο damage στον Baron που είναι ακραίο. Εδώ απλά πρέπει να κόψεις τους δρόμους. Το equalizer είναι πάνω σε 20 δεύτερα περίπου. Οπότε πρέπει να στολάρεις. Το TP, δεν το βλέπουνε. Δεν βλέπουνε το TP πάνω τους. Μπαίνουνε μέσα flash από το Vlad, δεν πιάνει τίποτα. Oh my god, θα φάει fear. Βοηθήστε τον. Καλό κόμμα από Razork. Upset μπαίνει μέσα. Μπορεί να πάρει το kill, ο Vlad έχει πέσει, αλλά ο Upset είναι full HP με στακαρισμένο tempo. Νομίζω πρέπει να πηδήξει ευθεία, παιδιά. Ο Upset πηδάει στα πλάγια, θέλει να βρει άλλο στόχο. Θα σκοτώσουν τον Tracing για αρχή. Upset δεν φοβάσαι τίποτα, λεβέντι μου, πάμε ευθεία. Μπράβο. Ένα ακόμα και σκοτώνεις. Έτσι ρε Upset, έτσι ρε Upset. Smurfing. Μπράβο. Καλό, και του πήραν και το flash. Οκ, πάμε ρε Upset, ευθεία. Αυτό ήτανε ωραίο fight. Οκ, έπαιξε ευθείες, ντάσαρε μπροστά, κυνήγησε στόχους, βρήκε ό,τι ήθελε να βρει. Ο Razork το σμέρφαρε, ο Razork έσωσε το fight. Ο Razork με το διπλό combo που μπήκε μέσα από το backline, έτσι πως τους βρήκε, ήτανε φανταστικός, πείτε ό,τι θέλετε, τρομεροί και οι δύο. Μπράβο, μπράβο. Ωραία, σας παρακαλώ, μην κάνουμε το κλασικό που κάναμε και στο προηγούμενο game που χάσαμε το Soul, πάμε Draco τώρα. Εδώ ο Vlad τραβάει σκανδάλι, παίρνει το flash από τον Ice. Πατάει ζώνες και δείτε εδώ τι κάνει ο Razork. Μπαίνει, μπαμ! Φλασάρει και εδώ βγάζει τον Ice εκτός game. Οι άλλοι πατάνε πολλά κουμπιά πάνω στον Vlad, οπότε ο Vlad μπορεί να πεθαίνει, αλλά έχει τραβήξει κιόλας μερικά cooldowns. Και να πούμε κιόλας ότι επειδή στο προηγούμενο fight ο Razork είχε πάρει το ultimate της Aurora και του Nocturne, δεν υπήρχε καλό follow-up στην Heretics, είχε πάρει και τα cooldowns. Απλά να πετύχουμε το smite level, εντάξει, απλά να πάρουμε το objective, θέλουμε το soul. Καλό, καλό, πάρα πολύ καλό. Με Mountain Soul τώρα δεν πεθαίνουν, είναι πάρα πολύ tanky. Είναι μεγάλα μπουριά, ο Vlad αυτή τη φορά θα πιάσει, δεν συγχωρεί. Η Αμπέσα που πάει. Η Αμπέσα μπήκε από το flank και εγκατέλειψε μετά. Λέει τελικά, εγώ δεν θέλω. Δεν θέλω να παίξουμε ξύλο, θα φύγω μακριά. 7.000 gold το lead, 5% score, double για τον upset. Μπράβο, μπράβο. Παιδιά, όχι, η Fnatic έχει βελτιωθεί, ρε φίλε, παίζει πολύ πιο οργανωμένα. Και στη Γαλλία που έχασε, σας λέω, κρίμα ήτανε, κρίμα ήτανε. Άτος, Ραζόρκος, περπατάει πολύ μπροστά. Ο Ice κατάλαβε τι γίνεται. Νομίζω πως ο Ice δεν πήρε χαμπάρι ότι είναι πίσω του. Παίζει να το έλεγε ο Tracing, Ice είναι πίσω σου και να έλεγε, Νάνι. Αλλάξα να πω LFLT. Ρε φίλε, θα σου πει ο άλλος Mickey Mouse Tour, δεν μας ενδιαφέρει κιόλας. Κατάλαβες. Για όσοι λέτε παίζουν versus Heretics, την προηγούμενη εβδομάδα που ήσασταν, πίναμε τσάι. Είχαμε βγει έξω και πίναμε ice tea στα μπαράκια και δεν είδαμε τα games.
Do you still have I ways to... didn't do this in the tutorial. You just walk down one lane. Well, clearly you did it incorrectly. You'll have to do the tutorial once was 10 again. years ago for Yeah, me, you'll have so, to do it yeah. again. Υπάρχει ξεκάθαρη βελτίωση στην ομάδα. Δηλαδή, βάλε να δεις replay της πρώτης εβδομάδας και να δεις replay από την προηγούμενη και μετά. Είναι άλλη ομάδα αυτή που παίζει. Καλή ulti από τον Bard. Βέβαια, δεν ξέρω αν υπάρχει follow-up, γιατί ο Upset ακόμα δεν υπόνα. Δείτε πόσο damage κάνει ο Upset, φίλε, και χιλάρει κιόλας από αυτό. Γιατί παίζει σαν Prime Ruler. Μπράβο, ρε Goat. Μπράβο, ρε Goat, Upset, δεν αμφέβαλα ποτέ. Equalizer δεν κάνει πάρα πολύ δουλίτσα εδώ πέρα, είναι η αλήθεια. Αλλά Upset και Vlad απλά θα βαρέσουν όσο παραπάνω θέλουν. Παίρνει πάλι κόμπο. Ο Πανούλης φλασάρει στο tower, είχε beef με το tower από ό,τι φαίνεται. Ζώνιας. Ο Vlad φέρνει πίσω τον Nice, τον βαράει λίγο παραπάνω, αλλά το headshot πετυχαίνει τον Πανούλη. Ο Πανούλης θα ζήσει λίγο παραπάνω και θα πέσει στο τέλος από το χέρια του. Το Serin, όχι του Ice. Αλλά και ο Serin θα την πληρώσει την ύφη. Θα κάνουμε τα KDA, παίρνουμε τα kills. GG, well played. Τα tops τελείωσαν το game με 2 items. 2 items. Είναι insane. Ήταν καλό να περνούσαν οι WC, να δούμε λίγο πώς θα ήταν μερικές ομάδες. Δύσκολο να περάσει από οι WC, ρε. Οι Vitality χάσανε στο EWC από τους Shifters και είναι εκτός. Όπου οι Vitality θέλουν να περάσουν στο EWC. Είναι όχι απαραίτητο. Είναι πολύ σημαντικό. Γιατί το EWC πώς δουλεύει. Όσο παραπάνω τουρνουά παίζει η ομάδα σου, τόσο παραπάνω πόντους παίρνεις. Και στο τέλος, αν κερδίσει ο οργανισμός σου, παίρνεις έξτρα 7 εκατομμύρια δολάρια. Η Vitality είναι από τους top οργανισμούς στον κόσμο σε όλα τα παιχνίδια. Το ότι δεν θα περάσουν στο LoL, τους κακάρει. Οπότε μου κάνει λίγο εντύπωση που έχασαν. Ήταν σημαντικό για αυτούς. Δεν πήγαν loser bracket, χάσανε και από Koi, χάσανε και από Shifters. Οπότε ναι, θα ήμουν λίγο mad αν δεν είχε περάσει η ομάδα μου εκεί. Anyway. Ποιος κέρδισε η Fnatic 1-0 και τώρα θέλουμε να συνεχίσουμε με το best of 3. What is this, brother? Perfection. Συγχαρητήρια, μπρο, σε κάθε μέρο μέρα ανοιχτός και παρουσιάζει τα μεγαλύτερα πρωταθλήματα άσχετα που σε επηρεάζουμε καμιά φορά. Σε μεγάλο ευχαριστώ. Είμαι μεγάλος! Πάλι παπούμε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ είπε. Συγγνώμη, διάβασα κάτι περίεργο. Okay, διάβασα κάτι περίεργο. Αβατάριους. Ναι ρε, έγινε goat. Goat Αβατάριους έγινε ρε. Αλλά είσαι μεγάλος. Η γιαγιά σου είναι μεγάλη. Για να της δώσει χαιρετίσματα, είναι πολύ καλή κυρία. Η Fnatic πώς περνάει playoffs. Φορσάρει ισοβαθμίες με ομάδες στα 3 ή 4 wins. Αν είναι ισοβαθμία μόνο με G2 περνάει, αλλιώς θέλει ισοβαθμία που είναι με 3 ομάδες και πάνω. Δηλαδή αυτή, η G2 και η GX. Πρέπει να φορσάρει ισοβαθμίες. Ο Πανός λεφτά παίζει να παίρνει. Πώς να του στείλεις. Είναι κάτι που δεν ξέρω είναι η αλήθεια. Αλλά στριμάρει ο Πανούλης, μπορείτε να το ρωτήσετε. Βέβαια θα σας πει από πού έρχεστε κύριε, γιατί με ρωτάτε είστε η εφορία. Fnatic το κάνει σαν την Πανάθα. Yeah. Έχει παίξει Douglas με Πανούλη στην Ανώ. Όχι, είχε φύγει ο Πανούλης νομίζω τότε. Δηλαδή WC είναι το τουρνουά για τους Άραβες. Okay. Παίζουν όλες οι ομάδες σε κάθε παιχνίδι που μπορείς να φανταστείς. Πού είστε ρε Ντάντε. Το LFL είναι μετάδοση μόνο στα γαλλικά. Το LFL είναι το γαλλικό τουρνουά. Γι' αυτό είναι μόνο στα γαλλικά. Λέω στη Μάρη και γαλλικό ρε να βλέπουμε τόσο καλό που είναι. Και εγώ μετά τι θα κάνω, παιδιά, αν στριμάω όλα τα τουρνουά, καταλαβαίνετε πως μετά δεν είναι χώρες. Αν είχα, έστω ότι ήμουν ο Νίρο και ο Γορίλας και έβαζα τον Γορίλα να καστάρει μετά τα άλλα τουρνουά, θα μπορούσα, αλλά είμαι μόνος μου. Δεν μπορώ να τα κάνω όλα.
Έχουν παίξει game, έχουν παίξει. Είμαστε 1-0. Το βλέπετε, δείτε εδώ στις τελίτσες. Οκ, στις τελίτσες. Αυτοί έχουν μία τελίτσα, αυτοί καμία. Fuming. Δεν φαίνεται από το κινητό streamer να πάρετε μεγαλύτερο κινητό, μεγαλύτερες οθόνες. Αν κερδίσουν Fnatic τι γίνεται, κρατιούνται ρε φίλε με νύχια και με δόντια, δηλαδή όταν σου λέω κρατιούνται είναι αυτό που πνίγεσαι και έχει ανέβει το νερό και έχει φτάσει εδώ και εσύ έτσι. Κάπως έτσι κρατιούνται, κατάλαβες. Πώς να μην καστάρεις εσύ και να καστάρει ο γορίλας που είναι καλύτερος. Μήπως να κόψεις μαλακίες γιατί είμαι αλλεργικός και θα φτερνιστώ τώρα. Οι καμπάνες γιατί χτυπάνε. Ξεκίνησε πάλι ο Βλάντι. Βρω, Βλάντι είναι χαζός, τέλος, Βλάντι είναι χαζός. Ο μόνος που γελάει στην ομάδα με τον Βλάντι είναι ο Πανούλης. Και κάνει μαλακίες ο Βλάντι και όλος γελάει. Αυτό είναι synergy. Γνώμη για Τζόμπλεφ βγήκαν τελευταίοι. Μου έκανε έκπληξη, δεν περίμενα να βγουν τελευταίοι. Γιατί έχει μερικά περίεργα ρόστερ το LFL. Αλλά κρίμα, κρίμα. Γιατί δεν είναι για τελευταία θέση σίγουρα. Πώς λέτε στην EuroLeague. Το είπα ρε φίλε, ο Παναθηναϊκός να το σηκώσει. Θα κάνω μοϊκάνα. We need to swap these lanes, and Pyros figures out the same thing. Now, lane swap will be coming. Tempo usage will be very important here because Vladi is going both into the strong side. And Pyros is going to the top lane, and if we pause it right now... Τι πιθανότητες δίνουν στους Fnatic, 4%. This wave will be for Team Heretics. This is where they want to be playing aggressively. Ο Πανούλης φαίνεται πολύ να χαίρεται που είναι με τον Βλάντι. Περνάνε καλά μαζί μου ρε. Δηλαδή αν κέρδιζαν αυτή η ομάδα θα ήταν full vibes. Πώς ρίχνει, όχι, πώς βλέπεις το φετινό NBA. Για το φετινό NBA, αν δεν το σηκώσουν οι Spurs, Spurs OKC, κερδίζει οι Spurs στα 6 games, 6 ούτε καν 7 games. Παίζει τελικό με Celtics, τους γκαπάρει 4-1. Random λέξεις, δεν είναι καθόλου random. Έχω δει όλα τα games. Όχι, εσύ δεν ήθελαν να κάνουν trade για Γιάννη, τώρα θα δουν παντόφλα από Wemby. Καλά εντάξει, δεν άξιζε να κάνουν trade για Γιάννη. Έχουν πολύ καλή ομάδα για να δώσουν πόσους παίκτες για να πάρουν ένα superstar. But it doesn't need to be perfect. It needs to be good. Because good enough is what Fnatic has been needing for this whole split. Bard ulti comes in, they defend the tower, but Fnatic is here far. Τώρα παίζουν στο NBA. Το πρωί κατά τις 5. Ανάλογα ποια ομάδα. And that was just good enough. Because that's what Fnatic needed. Good enough. But I do think there was plenty of plays from Fnatic throughout that game that were really solid when it came towards the macro, right? Like consistently they were shifting into. Παιδιά, ποιος είδε χθες LeBron James να κουβαλάει πάλι. Fucking go. Δεν είπα φάνα, είπα μοϊκάνα. Έχει διαφορά. I stress so much the good enough part because when you're a team that you're at the bottom of the standing, there's so many holes in your gameplay. You went from a place where
you barely knew how to move around the map in the mid game, right? You can't expect. Άρα λες να τον διώξω άμα συνεχίσει έτσι. Τι εννοείς, ο Βλάδι παίζει insane τελευταία. Τις τελευταίες 2 εβδομάδες παίζει πάρα πολύ καλά. Τις από 2 στις 5.30 ανάλογα την ομάδα και Κυριακές ξεκινάνε από τις 10. Χθες π.χ. έπαιζε 5 η ώρα. 5.30 οι Lakers. What was the bad here? Not that much. Maybe some oopsies in the mid game, but not. I see a lot of the bad in the backstage, but you can go away, Dagda. Yeah, I think it was the Dragon. The good, the bad, the ugly. Because we were kind of talking backstage. Λέει κερδίζει χωρίς Doncic. Καλά, 4-0 θα φάει τώρα, αλλά κατάλαβες. After you end up getting the ultimate on towards Vladdy with the Tempered Fate, they just kind of fall apart. Trayson does a good job of flashing into the backline to absorb a lot of the damage, but with Saren being able to sneak in, being completely unmarked, and also being able to immediately focus down Razork and steal the dragon, I thought this might have been that turning point where Heretics were able to find that success, and I think this is where you're kind of seeing so. Να δούμε ρε φίλε, τι θα κάνουν, πάμε τώρα πάλι στο LoL, γιατί μιλήσαμε πολύ για μπασκετάκι. Να δούμε τώρα τι θα κάνουν και οι Fnatic, αν το τελειώσουν το series ή όχι. Πάει Astro Gap 4-0 από OKC, οι Lakers, ναι ρε, ξεκάθαρα, δεν έχουν ελπίδα. Θέλω να σηκώσει ευρωπαϊκό Ολυμπιακό, θα σου στείλω 50 ευρώ. Hey, coach. Seem to not really understand exactly how they need to navigate. The Aurora found the flank and everything, so it was a little bit rough. It was a little bit rough, but it wasn't enough, especially because of how Razork set up things in the early game and how we've been talking about Vladdy, we've been talking about upsets. I don't feel like we've been giving his flowers to Razork. Το μπουφανάκι τα Worlds 23, αυτός με το μπουφανάκι που λέει Worlds 23 είναι ο GOAT του top lane στην Ευρώπη, έτσι, πώς και πώς μιλάς. He's the silent hero over here because not a lot of people will remember that he's the one who got invaded in the early game. He's the one who got forced off of his Raptors and to still find the small windows that you have to cross over to invade the Nocturne that should be in control of the game and then to impact bot lane over and over again. Keep invading the respawns. Secure those lanes. He's been the silent hero. Παιδιά, παίζω ads τώρα για να δούμε όλο το game. Θα τα παίξω πριν το draft, γιατί βλέπω παίζουμε σε 3 λεπτά. Οπότε παίζω ads τώρα για να παίξουν πριν το draft, να δούμε όλο το draft και το game series. Έγινε? Έγινε. Όσοι δείτε ads, η υπομονή, αν δεν θέλετε να βλέπετε ads, μπορείτε να κάνετε sub να βάλετε ad block. Εσείς διαλέγετε, εσείς παίρνετε. Πώς βλέπεις μετά από τόσες μέρες τις αλλαγές στο game, γιατί μου φαίνεται τέρμα irrelevant? Δεν άλλαξαν πάρα πολλά, αλλά έδωσαν μια καινούργια νότα, φίλε. Είναι σαν να παίρνεις ένα πιάτο το οποίο έχεις φάει πάρα πολλές φορές φαγητό και απλά αλλάζεις λίγα μπαχαρικά. Δεν άλλαξες κάποιο κεντρικό υλικό μέσα από το πιάτο, απλά άλλαξες λίγο μερικές γεύσεις οι οποίες έρχονται. Έτσι. I don't understand why we're sitting. But because we're trying something new. You insisted that we sit, and this is weird. Listen, does it look and feel awkward? It yes, feels but very we're going to power through this. I mean, it's the same with the... Rage bait άτομα και τρώνε ban στο lobby. Τι λέει άλλος? If I sit up, I fall forward. Is what happens. Like it's just a bit of an odd chair. I'm not gonna lie. I don't know how the Valorant casters do it. Well, you can do it if you're like leaning on the desk. And it also like I'm doing nothing and I'm swiveling. Παιδιά, για το καινούριο Λόλο θα μάθουμε στο MSI. Οκ, τον Ιούνιο. Ιούλιο. Looking to bounce back in this best of 3. Fnatic very much eager to get another series win on the board because if they get to 3. Οκ, Μπακ, τι διαφημίσεις είδες, φίλε μου? Παιδιά, τι διαφημίσεις είδαμε? Ήταν ωραίες. Yeah, but potentially some shenanigans. Πόσο χρόνο είναι ο Όντο? Θα τριανταρίζει κι αυτός, θα τριανταρίζει. Κάπου εκεί είναι. Really, they need to win both their series. Correct. But they have to win at least one. Yeah. Otherwise, all shenanigans are off the table. That's true. They've been put in the bin. They've been picked up. Είναι 31 χρονών. Put in the trash And pile. also, maybe burps. Fnatic want to win with 2 O's as well. Oh, That's yeah, a pretty 100%, big deal. 100%. Yeah, it just helps if you just win more. Yeah, like our win-loss percentage is a tiebreaker. Μια χαρά κρατιέται. Having lots of losses, like Fnatic have, is not good. Yeah. So the more wins you can get, the better it is. Absolutely. So, let's Δεν μου έχουν τύχει ποτέ ads, by the way. Ο πρώτος τσιτάρει το Twitch. Rise likely to be the final ban here alongside the Varus and the Nautilus. Meanwhile, Vi, Orianna. I think Panther Πάμε, boys. Πάμε να δούμε το επόμενο ντουαφτάκι. Τώρα η Fnatic είναι στο first pick. Πρέπει να πάρουν μια δυνατή επιλογή για αρχή. Do it. Παιδιά, για μένα το κάνει το hover echo.
W! What about it top lane? What about a Lulu? W! Mid AP Shin Zhao, I think, is really with static shit. Really? Really With solid static here, shit? actually. Yeah, because you get healing off all the minions. I see. Λούτσα από τα βγει And σε that's it, 1,5 that's the μήνα. whole build, you just wave clear and heal. You also kill people. Do you? Yeah, because you can go like Death's Dance, and then you never die, and then you just stack your Conqueror, and you just auto attack people to death. Interesting. Έκαναν καλό game πριν οι Έλληνες. Ήταν ικανοποιητικό παιχνίδι από όλους. We'll see where Heretics decide. Αλλά έπαιξε πολύ δυνατά ο Razork και ο Upset συγκεκριμένα. Go Lucian Milio into this. Yep. We have seen Korean AD carries, especially in the LEC, start winning on the Lucian. That's true. Και το Lucian έχει fucking ανέβει. Also true. Therefore, Αλλά η ερώτηση είναι ποιο support θέλει να παίξει away. Like, it's so good. I would say that in the Lucian lane, based on what I've seen, it's like. Γιατί εδώ μπορεί να μην πάρουν support, δεν έχουν κάτι άλλο πράιο. Κατάλαβες, λέει ο Douglas, θέλω να μου πάρεις αυτό. Οπότε θα πάρω Milio στο 3 που είναι free. Xin Shao. Παιδιά, εδώ στέλνεις Lulu mid και παίρνεις Milio και Nami. Και ο Lucian δεν έχει support. Στα θα προλάβεις, γιατί δεν προλάβεις. Εδώ θες Yunara. Λοιπόν, ακούστε με λίγο. Εδώ, επειδή ρε φίλε είμαι λίγο... Μπορείς να πάρεις Trundle ή απλά μπορείς να μην πάρεις ακόμα Jungle, να πάρεις top lane. Οκ, ακούστε με λίγο. Εδώ εγώ θα έπαιρνα top lane. Ή mid. Δεν θα έπαιρνα jungle. Junglers έχεις πολλούς. Ειδικά με το πώς είναι ο Razork. Μπορείς να πάρεις top, blind, Sion. Πάρες Sion εδώ. Μπάναρε τα matchups και είσαι free μετά, γιατί αυτοί πρέπει να πάρουν Emilio. Δεν μπορούν να μην πάρουν support. Και αν θέλουν να σε κάνουν counter pick στο top, κομπλέ, έχεις το weak side σου. Αλλά φέρνουν Zahen! Coach, what are we doing? Βλέπετε, θα πάρουν support, θέλουν δεν θέλουν, δεν μπορούν να κάνουν κάτι γι' αυτό. Θα δούμε και top. Τελευταία φορά που είδαμε Zahen top από τον Πανούλη πήγε πολύ άσχημα, γιατί έπαιζε versus Nak Nako. Αλλά counter pick έχουν αυτοί, οπότε δύσκολο να παίξουμε counter pick στο top. Ωρα κάλε. Vayne. Κάλε. So, bans. Akali and Vayne taken away. Fnatic still going for the, hey, please don't just kill Emperor on repeat strategy of getting rid of that Vayne. And he had a good game one. So, you know, solid overall. We'll see where the Zahen goes. Can of course Ο Nari είναι open. I kind of expect that's where it will go, but can also be flexible. Wait, αν φύγουν τόσα picks και πάρουμε Nar, ποιο είναι το μεγάλο πρόβλημα που μένει open? Sion. Δεν βγάζει απόλυτο νόημα. Ωραία, αν μπανάρω το Jace. Αν μπανάρω Jace και απλά παίξουμε Renekton Nar trade matchup, ποιο είναι το πρόβλημα? Και παίξουμε Renekton Nar στο top lane. Γιατί εδώ, λογικά, εμείς πηγαίνουμε Nar και αυτοί πηγαίνουν mid. Δηλαδή δεν μπορούν να πάρουν Ari αυτοί, αν θέλουν. Αλλιώς, αν δεν πάρουν Ari, λέω εμείς να πάρουμε Ari και να παίξουμε Nar Renekton. Τώρα δεν θα πάρουμε Ari, άκυρα παιδιά, πήρανε Mel. Ου, τα λίγια! Bro, lock it, lock τα λίγια. Αν δεν παίξεις κάτι μιλίκα να γιώνει τίποτα τέτοιο τρελό. Γιατί πάλι Victor? Πολύ αργό το Victor, γιατί παίζεις Victor Zahen, είναι πολύ αργό στην αρχή, παιδιά. Δεν έχει agency αυτό το matchup. Ενώ οι άλλοι παίζουν Mel Zinzao, θα σε κυνηγάνε. Πρέπει να προσέχεις. Να το και τον R. Οπότε ο άλλος παίρνει Renekton ή έχει counter pick. Αυτό θέλω να δω. They're very reliant on Emperos finding a flank. So I think that Fnatic don't have the easiest time of actually closing the gap against the Mel. And the Heretics... Τα βαριά counter matchups έχουν φύγει. Πρέπει να βγάλει κάτι από τον ντουλάπι εδώ ο Tracy να το παίζει. Μπορούν να το παίξουν και αυτό, αλλά το κόμμα τους μετά είναι λίγο ευάλωτο αν δεν... Θα παίξει Ρέλια. Θα παίξει Ρέλια σε Nar. Θα παίξει Ρέλια, boys. Πάμε να περάσουμε καλά. Fnatic, Heretics, φύγαμε. Το μόνο που δεν μου αρέσει
είναι το Victor. Γιατί ξαναλέω, έχουν πολύ απραγία στο early game. Ενώ η Fnatic στο early game ψιλοφορσάρει τελευταία, κάνει πράγματα. Δυστυχώς αυτό το combo θέλει items. Αν βγάλουν items μπορεί, αν δεν βγάλουν items θα είναι ζώρικο. Και τώρα έχουν Irelia vs Nar. Παιδιά, το Irelia στο Nar είναι λίγο counter matchup. Έχουμε πει ότι ο Nar υποφέρει από πίξο που έχουν πολύ mobility και μπορούν να φτάσουν πάνω του. Αλλά, δεν είναι unplayable. Okay, παίζεται. Αλλά δεν είναι εύκολο. Πάμε να δούμε αν ο Tracing το παίζει στο solo queue. TH Tracing το παίζει, είναι το δεύτερο most played του. Λοιπόν, τελευταία φορά με Irelia πήγε Blade of the Ruined King, Death Stance. Irelia has a 50% win rate in the LEC this split, okay? Ο Tracing στο solo και αυτός μόνο μπαλακίες παίζει. Ο Tracing στο solo queue παίζει Irelia, Vayne, Yorick, Anivia, Jace. Δηλαδή, what the fuck? I'm looking forward to it, Betty. I like the way your brain is thinking. Get them all low enough that you can blade search through them. Επίσης, ναι, παιδιά, παίζουμε στο καινούργιο patch. Έχετε ευκαιρία να δείτε τα καινούργια builds, καινούργια πράγματα από τους καλύτερους παίκτες σε όλη την Ευρώπη και όχι μόνο. Deathfire Touch στον Vladi. That doesn't mean they will qualify in 15% of, like, that's not their odds. That just means if you assume 50-50 Vamp μπότες στην Irelia. Θα πήγαινε στη Irelia χωρίς αμυντικές μπότες εδώ. Για να πάρεις το heal. 15% is incredibly good odds. It's so good. But obviously in reality it's actually not. Άλλοι παίκτες βγήκα κάπα. Κρίτσι, παίζουμε έναν παίκτη που κερδίζεις από αυτούς τους 10, ρε. Ποιον παίκτη κερδίζεις από αυτούς τους 10? Α, μαλάκες, εγώ είπα τα Λίγια. Αλλά η Ταλίγια με Turin παίζει τώρα. Deathfire Touch. Storm Rider Search. Ποιο champion παίζει? Υπάρχει champion που παίρνει αυτό το κολόν πια? Οπότε τις ομάδες λέει G2, KC, Vitality. For the sake of the simulation, that's how we do it. And then, of those simulations at 50-50 odds, we look at the number of scenarios in which Fnatic is able to qualify. And then it's only 9% as of right now. Yeah, and it's going to jump to just below 15%. Βάρα τον. Ένα χειρότερο phase rush. Ναι, αλλά ποιος το παίζει αυτό? Σκέφτομαι ότι είναι δύσκολο να προκάρεις το καινούργιο rune. Ειδικά στην αρχή δεν έχεις το damage απαραίτητα. Εδώ τι κάνουμε? Οκ. Μπρο, κυνηγάει. Μπρο, πού πάει? Και ο Νταγκάλας φλασάρει. Και τώρα τον έχουν κάνει slow. Μπαίνουνε μέσα με το Γιούτσο, πιάστο με W. Φέρ' το να πίσω! Είσαι δικός μου, του λέει, αλλά δεν φτάνει το damage. Και το auto attack τελικά του upset με το reset από το Q θα πάρει το kill. Η team Heretics είναι μπερδεμένη. Η team Heretics είναι fucking confused. Άμε λίγο Razork! Καλά, αν χάνεις το Xin Zhao Zhahien στο level 3, έχεις ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Θα το πει εδώ, αν ήταν alpha male ο Douglas θα το γυρνούσε. Αλλά δεν είχε καθόλου prior. Το bot δείτε εδώ, ο Lucian είναι ακόμα στο tower. This is just a good demonstration of how prio is so important in these early skirmishes and how Razork just played with his prio very well. Yeah. Zahan is in Mark 2 as well. Had that cultivation of. Δεν έχουν heal τα supports, δεν έχουν flash τα supports. Και γι' αυτό ο Ice εδώ ψάχνεται λίγο, αλλά είναι first blood πάνω στον upset. Barrier κατευθείαν, το οργανώνει! Όχι. Βέβαια, Caster Vedic του λέει, όλοι ωραίοι είναι. Μπράβο στα παιδιά, κάνουν υπέροχη δουλειά. Στο top lane παίζεται το matchup. Ο άλλος έχει κάνει recall, έχει πάρει call, δεν έχει κάνει TP.
Ο Πανόλης έχει κάνει TP, δεν μπορεί να κάνει recall για να πάει να πάρει steel caps. Το wave θέλω να δω, γιατί δεν καταλαβαίνω αν το wave είναι fact ή όχι, γιατί τώρα αυτά είναι 4 minions. Είμαστε 20 CS πίσω. Ναι, είναι λίγο cooked. Είναι λίγο cooked το top lane, παιδιά, είναι μεγάλη διαφορά. 3 waves. Going for an early call because Tracer knows that he just wins out on early skirmishes and it's specifically just around είναι το matchup, είναι counter pick. Δεν ξέρω σε ποιο βαθμό είναι counter pick, αλλά ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δυνατό. And you basically play around your passive. So for those unfamiliar with Aurelia, it's that little bar you can see underneath her mana bar and once you've got those 4 stacks then her passive is activated and then μήπως τελικά έπρεπε να πάμε Renekton. bunch of extra damage. Μήπως. This is of course very conditional. They wear off if you're not staying in actual combat. And so, for the Aurelia, what you need to do is basically stick onto your target, which in real fights isn't, like, leveraging her mobility is probably the hardest part, because the way that her Q works is it resets if you're able to proc her passive, which can only be applied through her ult or her E. And so you can imagine that it's not easy to get... Πάντως, αυτό που σας λέω, μπαίνει στο προφίλ του Tracing και παίζει μόνο carry picks στο solo queue. Παίζει, σας λέω, Jace... Οπα. Flash, τον πήρε μέσα στο tower μαζί του. Θέλαμε να κομματάσω εδώ. Αν παίζει μόνο carries, ο Πανόλης τι παίζει στο solo queue. Και ο Πανόλης solo queue παίζει Nar, Renekton, Rumble, Yorick, Sion. Δηλαδή ούτε στο solo queue δεν τον αφήνουν να παίζει τα carries. Και να play η Irelia, Jax, έχει 4 games Jax, παιδιά, στα τελευταία, όχι 50, 70 games, πόσα. By the way, βλέπω τα accounts και αναρωτιέμαι για ποιο λόγο όλοι είναι 300 LP και νομίζω ότι απλά είναι κακοί παίκτες, αλλά έχει κάνει reset το ladder. Με το ζόρι παίζει Jax και στο solo queue, δεν ξέρω. So Heretics with good information as to where he is in the map, and Douglas might even use this to steal away Reds. Αν η Fnatic με έπαιρναν τηλέφωνο να πάω να γίνω το plane, θα έλεγα όχι, ευχαριστώ, δεν θέλω. Δεν είμαι έτοιμος να παίζω μόνο αυτά τα picks. LCK έχει κερδίσει κανείς με Irelia. Δεν νομίζω ότι το έχουν παίξει στο LCK. Επιτέλους το jungle μας παίζει top! Καλό αυτό. Γίνε minion, αν βάρε το tower. Αν βαρέσει το tower είμαστε πάρα πολύ καλά. Bonk. Πλεϊτάκι. Oh, Douglas actually choosing not to. Yeah, now he's going to go back into the jungle. I was going to say, I feel like he should just take all these bot camps. There's no reason not to. With the continued mid-proud that he has, he should feel pretty safe. Vladis είναι λίγο low. Θα ήθελε σίγουρα να πάει back, αλλά το teleport είναι σε μικρό cooldown όπως και του Seri. Και εδώ κατεβαίνει ο Razork. Έχει στακαρισμένο τον knock-up, του λέει ότι αν έρθεις στο και λίγο κοντά, το κάνω flash Q, πάρ' τον αέρα. Αλλά και ο Dagalas είναι κοντά. And Seren is too low on HP, so instead I'll just take the Raptors and be happy with that. Also, you'll notice Upset just there checked the bot side Krugs to see if those were stolen. Ultimately, it's a small win for Razork because he cleared the entire top side. Ο Razork πήρε κάτι παραπάνω. Στο bot lane πήγε λίγο περίεργα. Αν δείτε ότι είχε πάρει first blood το Upset, αλλά πήρε και Kal, ενώ ο άλλος παίζει Lucian Nami με first strike. Οπότε το gold, παρότι έχει first blood το Upset και θα πρέπει να είναι αρκετά μπροστά, είναι even. Τώρα πώς είναι even? 15 CS είναι... Έχει πάρει 100 plus gold με το first strike τώρα μου λες. 150 gold με το first strike. Bro, what the fuck is this? Yeah, so the tricky thing is, especially with Aurelia, is she'll use her Q to go back to the wave, but she wants to keep the passive stacked. So what will happen is then you re-approach the wave, she Qs into the minions, Qs onto you, and now you just use your mobility to get away. So. Αλλά καλή δουλειά από τον bot τους, όπου στακάρουν το gold και όταν στακάρει quest μαζί με το κάλο upset θα είναι καλά. Καλά. He was able to get 2 grubs though, to be fair. Douglas είσαι μπερδεμένος. But Heretics, I mean, what they have done with their draft is they've got winning lanes pretty much everywhere. Yeah. They've been consistently finding the push in mid lane. Credit to Vladdy, like still doing very well on farm because it's pretty much mage on mage. But in the top side, Trayson has had a lot of control. Πάρε το λεζεράκι στο πίσω του λέει. Outside of Way dying early on,
Λίγο προσοχή, λίγο προσοχή. Η κάμερα πάει στο bot γιατί πέφτει στον bubble ο Upset. Δείτε εδώ damage, bro. Τι έγινε, την μπαζούκα έφαγε. Βέβαια, ξόδεψαν μόνο ένα summoner για να φύγουν από αυτό το πρόβλημα το οποίο δημιουργήθηκε. Άρα δεν είναι τόσο κακό. Παιδιά, ο Douglas, αν συνεχίσει να παίζει τόσο φοβισμένος, όλοι οι junglers στο left θα τον τρέξουν. Bloody Flash, ναι, στο mid φαινόταν ότι κάτι πάει να γίνει gang. I mean, I very much agree that Douglas has been less decisive in his pathing than Razork has. Razork seems to have a very clear game. Το θέμα είναι, οι Heretics κρατάνε τον Douglas για να συνεχίσει μαζί τους ή ψάχνουν άλλο jungler και φέρνουν κάποιον άλλον πάνω. Το οποίο είναι δύσκολο γιατί τώρα έχω αν είμαι jungler στο LFL. Και ξέρω ότι αν περιμένω θα παίξω LEC το επόμενο split, θα παίξω LEC το 27. Πάω να παίξω μαζί τους. Shifters δεν είχαν γιατί με Irelia, ναι. Δηλαδή αν ήμουν ο Zixis, είχαμε πήγαινα να παίξω Team Heretics, ρε. Ξέρω ότι θα έχω offer από καλή ομάδα το επόμενο split, γιατί να πάω Team Heretics. Θα μου πεις τώρα ποια καλή ομάδα θα με θέλει, γιατί είναι και λίγο στακαρισμένες οι ομάδες. Όλοι οι junglers ξύπνησαν, είναι beast. Ειδικά με την πρόοδο του Linchas, άλλη μια θέση έκλεισε. And so then pings came down immediately. So the bot lane then starts to rotate up, conceding some of the pressure that they've been generating in the bot lane 2 versus 2. So it's a very small and subtle thing that doesn't result in a big advantage, but the Fnatic bot lane gets a little bit of relief. Just a little bit. Just because θα κάνει το call ο Upset και βγάζει item. Όταν βγάλει ένα item ο Upset και ένα item ο Ice, θα δούμε λίγο τι items έχουν τα supports, γιατί επίσης είναι σημαντικό αν έχουν sensor και mandate. Θέλω πως το χρόνο έχει W, μισό λεπτό ρε. Έλα, ο Douglas πάλι παίζει μπερδεμένα. Βέβαια στο bot υπάρχει fight, ντασάρουν μακριά, ο Douglas θα φλασάρει μακριά από τα χέρια του Razork και μετά ξαναμπαίνει μέσα σε δεύτερο χρόνο τώρα. Δεν έχει flash ο Douglas, οπότε είναι πάρα πολύ ευάλωτος, όμως μπορεί να παίξει το fight. Ο Vladimir μέσα, αφήνει το laser του. Χτυπάει τον Whale, δεν τον σκοτώνει. Μπορεί να έχει τον Dota, το Dota είναι αρκετό. Τουλάχιστον εδώ ο Douglas, το έπαιξε φίλε λίγο πιο αντρίκια στο τέλος. Κατάφερε να πάρει το flash του αντιπάλου του. Αλλά χάρη το δικό του και τα summoners της Nami. Οπότε οι Fnatic βγαίνουν μπροστά από αυτό το trade. Στο top τι έγινε. Στο top η διαφορά και τι ανέβηκε έτσι. Made the play work, but Razork flashes away at the last second. So a skirmish between the two junglers. The bot lanes then get involved, but it turns into a 2v2. Losper wants to go and help his jungler, but he has to help Upset. If he leaves him isolated, he will die. Douglas then flashes away, then he re-engages, and again it's because he has that ulti available. He throws it out. Now, Upset now can't get that kill, forces the flash out from Razork, who lives on just barely any HP. So really ο Vlad είχε ulti, αλλά δεν είχε που να παίξει ulti. Το πήρε το Razorbeak. Δεν ήθελα καν smite να σου πω την αλήθεια. Irrelevant summoner. Αυτό το game δεν φαίνεται τόσο εύκολο όσο το προηγούμενο. Κοίτα, αν ήμουν η Fnatic, ντροπάρω το δράκο, παιδιά. Δείτε, δεν έχω ακόμα το call στον Upset, δεν έχω items στον Upset, δεν έχω τίποτα ρε φίλε. Πού πάω να φαϊτάρω. Επειδή έχω Trinity στο Razork. Απλά δώστε όλα τα πάντα τώρα μέχρι να βγάλουν τα πρώτα αντικείμενα και να παίξετε fight μετά. Γιατί εδώ βλέπετε ότι είμαστε σε μια γωνία που μπορεί να γίνει τεράστιο throw. Ο Vlospa θα χάσει και το heal του. Ωραία, το cooling τον αφήνει half HP. Ο Razork κινείται επιθετικά. Ο Razork γιατί κινείται έτσι. Αγχώνομαι πάρα πολύ. Νιώθω ότι θα χάσουν το game εδώ. Το κύμα. Αμυντική ulti. Φεύγουνε. Ο Upset πήγε να παίξει λίγο frontline. Οκ. Γούστα είναι αυτά στο τέλος. Αλλά θα δώσουν το δράκο, ό,τι και να γίνει. Και θα πάρουν το επόμενο wave. Παίρνουν πάλι επιθετικά πάνω στον Ice που έχει το flash και το barrier. Θα κάψει το barrier όπως και ο Upset. Με χάρη απεργή summons εδώ. Still, favorable trade for Ice and an overall one skirmish for Heretics. They hold on to the gold lead. They get themselves the second dragon. A lot of that was just Heretics had the much better position. Fnatic tried to attack from two flanks, and they don't really have the front line to approach this comp. We talked about in the draft how both Ice and Seren have a decent amount of poke, and a part of that contributed. Αφού δεν πέθανε κανείς, ο Θεός μαζί τους. Ο απειλεί με die evolution, αλλά κατεβαίνει ο Κάτσο Vlad δεν μπορεί να πάρει kill. Κοίτα, κανονικά αυτό είναι free.
stage. Οκ, δεν έχει barrier. Τα πετυχαίνει όλα ο Βλάντι. Laser πάνω του, boom. Και ένα ακόμα flash spell και τον σκοτώνεις. Όχι. Άρχισε το ουλ. Α, περιμένετε, ήθελε να πάρει 11. Πότε να πάρει 11, ρε φίλε από το Θεό. Ω, ανεβαίνει ο Ζιντζάο. Πρέπει να σκοτώσουν γρήγορα, αλλιώς έχουν θέμα. Τρέισινάκος τον μαζεύουνε. Του δίνουν λίγες φάπες. Μπορεί να μπει μέσα και η Λούλου. Kill για τον Έμπειρο. Ωραίο το knockback. Στο τέλος ο Βλάντι μπουσάρει bot. Το upset πιάνει mid. Σκοτώνουν στο top. Μπορούν να πάρουν το gold. Είναι μια θετική κατάσταση για τη Fnatic. Εκεί δεν ξέρω, νιώθω ότι ο Vlad θέλει να κάνει ulti, αλλά φοβόταν ότι μπορεί να την ντοτζάρει ο Ice. Και ο Vlad ήταν ένα CS μακριά από το level 11. They do. Tracing was about 800, 900 gold ahead before that play happened. Emperor's now getting a kill. Brings that deficit down to 400. And for Heretics, like, that was your... Του κόβει το recall, αυτό το κόψιμο recall, δείτε πόσο σπάει το tempo. Και δείτε πόσο σπασμένο tempo έχουν τώρα οι Team Heretics. Η Irelia πάει bot για να πιάσει wave που έχει πουσαριστεί. Η Mel τώρα φτάνει mid για να πιάσει wave που έχει κρασάρει στο tower. Το bot τους είναι κάτω από το tower να φαρμάρει minions. Οπότε το tempo τους είναι πάρα πολύ σπασμένο. Εδώ ο Πανούλης δεν ξέρω τι έπαθε. Εδώ ο Πανούλης δεν ξέρω τι έπαθε. Δεν ξέρω τι κάνουμε εδώ. Γιατί λίγο έχει έψιλον ο άλλος. Οπότε κάνει το slow. Νομίζω μας σκοτώσανε. Να το πάρει ο Douglas, solo kill. Αυτό δεν ήταν πολύ certified. Razork έχει ulti. Απλά τους πιέζει μακριά, μπορούν να πάνε για να πάρουν τις plates. Μπορούν να πάρουν το tower, έχουν δύο. Αλλά η Irelia είναι μόνη της bot και τώρα η Irelia μπορεί να πάρει gold πίσω. Θέλει ένα ακόμα crash, θέλει ένα ακόμα crash. Η Irelia είναι το teleport. Flash από τον Douglas. Ο Upset τελικά πεθαίνει εδώ. Το θέμα είναι αν μπορεί να πάρει κάποιο kill πίσω. Το σκέφτεται πάρα πολύ. Ο Tracing νταϊβάρει κάτω από το tower. Ενώ ο Upset πεθαίνει και αυτός. Γυρνάνε στο Lospa. Ο Lazork 2 Lospa πιάνεται και ο Tracing μπορεί να πάρει το κιλάκι πίσω. Τελικά το σπασμένο tempo το ίσιωσαν. Οκ, το σπασμένο tempo ισιώθηκε από λάθη των Fnatic βέβαια. Ο Πανούλης εδώ πέρα πιάστηκε σε... Όχι μόνο πιάστηκε, σαν αγχώθηκε λίγο με το πως πέταξε τα spells. Γιατί το Q αστόχησε, το jump ήταν... Δεν θα πω νωρίς, ήταν αργά. Οπότε τώρα θα πάρουν gold, η Team Heretics, θα το φέρουν πάλι στα μέτρα τους. Βλέπουμε πολλά λάθη ρε φίλε από τους παίκτες, λάθη αγχώθηκα, λάθη βιάστηκα. Ο Upset δεν έχει damage ακόμα full. Σε λίγο θα έχει damage. Ο Ζιντζάο πηγαίνει AD. Πού είναι το AP Ζιντζάο μου, Τώρα ο Τρεϊσίναρος έχει 1100 gold διαφορά, παιδιά, αντικείμενο πάνω του. Γιατί το γύρισε, γιατί το smiteάρει ο Ζιντζάο, θα πέσει το Herald. Δεν μπαίνει στο Herald με 1000 HP. Γιατί όταν πέσει, απλά είσαι οπ. Γεια σας. Upset 2 αντικείμενα πριν ξεκινήσει το μεγάλο fight. Lucian καλά αντικείμενα για poke, κακά αντικείμενα για fight. Οπότε αν οι Fnatic θέλουν να φαϊτάρουν δεν είναι κακή στιγμή αυτή. Νιώθω πως υπάρχουν πολύ καλά items για να πάρουν το fight. Δεν ξέρω γιατί το GP δεν παίζεται. Ζορίζεται πολύ από τα champions που είναι στο meta. Θέλει πάρα πολύ farm. Αν και τώρα με το Deathfire Touch σε κανένα εύκολο matchup θα μπορούσε να βγει τώρα που όλοι παίζουν carry, σαν και αμφιβάλλω. Καλό φαίνεται αυτό. Το δίνουν για να πάρουν tower στο top lane. Gold για Δράκος. Η Irelia βγαίνει κι άλλο μπροστά. The only concern I have for Heretics is how well the Irelia will navigate fights. Αυτό το Irelia θα είναι κίνδυνος θάνατος, ρε. Παίζουνε live pads, θα ντραπούνε.
through side lanes, try to split push, focus the game into skirmishes. Το Smolder Smolder Deathfire Touch. Because again, I feel like similar to game 1, if all they're going to do is force 5v5s, then I feel like the Aurelia will struggle. Το But Deathfire perhaps they're Touch ready to φαίνεται... struggle, but it simply doesn't matter. Φαίνεται πολύ μεταρούν. I think she needs to be a bit stronger than this, though. Even Aurelia's with leads Oi, oi, can oi, struggle. oi, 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 oi. They want in fights when you're going through the Ψιλοάνοιξε εδώ. Ας παιδιά, αυτό το game δεν φαίνεται πάρα πολύ καλό. The Arcane Storm, Α, χρειάζεται ένα δυνατό fight από τη Fnatic για να το ισιώσει. itself as Οι well. Team Heretics έχουν ισορροπήσει το παιχνίδι, το έχουν φέρει στα μέτρα τους. Has built the hull breaker Έχουν σταματήσει με τα περίεργα play, τα against the structures αγχωμένα play, στο χαμένο tempo. and also also just buffed up on it. minions as well, right? Yeah, Έχουν πάρει πάρα πολύ gold πάνω στον Tracing που έχει Hull Breaker. Έτοιμο Hull Breaker, 2 items και τώρα άντε άσε τον Tracing μόνο του yeah, I mean, να παίξει split push. Θα υποφέρεις. Surge. Or was it Παίζει για competitive, promoted a minion? πιο Was that μετά, called promote or σε πιο surge? deep I thought it was games. called promote. Are you thinking fortify, but that was Το Graves θέλει draft για να παιχτεί. are you thinking of the spell? Αν παίξεις draft γύρω από τον Graves μπορεί. Going back in time. Αλλά για μένα χάνει από όλους τους bruisers. Είναι πολύ αργό στην αρχή. 16 years ago? I don't even remember what that does. I think it was from fortify. No, it wasn't fortify. I think it was promote. I'm gonna look it up. You talk about stuff. You talk about interesting All things. right, well, Tracen's continuing to split push. They've sent Vladdy to just basically go and wave clear. Embros desperately trying to get a tower of his own. Vlad θέλει Liandris και μετά έχει triple burn. They're pinging. They want a TP I don't think this is a play, guys. Ούτε εγώ νομίζω ότι αυτό There είναι we go. play. TP comes out Αλλά with γιόλο. tower here. Θα κάνει TP κι αυτός, θα κάνει TP κι αυτός. Αλλά ο Vlad αν ρίξει ulti πάνω στο TP τον κόβει. 20 seconds Αυτό είναι το inside. θέμα. Actually, they got Tracing, three. It's flawless fine. duet, Vanguard's edge out as well. Dodge the gravity well, misses the stun Εντάξει, from the dead. flawless duet, and because of that, doesn't really have anywhere. Είναι worth αυτό ναι ή όχι? Ο Vlad πήρε 4-4-4 gold σαν να παίζει Jhin. The largest gold lead for Heretics. Στον bot είχαν πουσάρει το wave. Αν δεν χάσουν mid, μπορεί να είναι καλό γιατί πουσάρουν top lane. Promote. Okay, βαθύ play, βαθύ play. Nearest allied siege minion into an anti-turret cannon. Wow, great. Τώρα ο Vlad έχει όλο το cooldown, ρε φίλε. Δηλαδή καίει. Ο Vlad πραγματικά του καίει μέσα στο fight. Το upset πολύ ωραίο movement εδώ. Ο άλλος έκανε το flash του, το τυπί του σκουνόμι για να φύγει μακριά. Ο upset μπαίνει μέσα, πιάνει κάθε σφαίρα. Ο Vlospa λέει πρόβλημά σου, φίλε μου, δεν πιάνω εγώ σφαίρα για σένα. So the reason why that top gank ended up Αλλά working είδαμε for τουλάχιστον τον Fnatic was upset because να there's no παίζει το crossbar fight. play for Heretics. There's no dragon to secure, there's no bot tower, and jungler is not in the vicinity, so they can actually... Αλλά τώρα μου αρέσει το σημείο που είναι Vlad. Θα πάρει και το tower, δεν είναι πάρα πολλά gold, αλλά είναι gold πάνω σε έναν Βίκτορο που έχει μόνο το τελευταίο stack να πάρει για το ulti. They tried to siege in mid, the wave clear from Upset was good. He even throws out his ultimate to make sure that he can trade back against Ice in that extended skirmish. And then on the reset, they end up securing bot tower. So overall, a big win for Fnatic. And sometimes it's one of those situations when there's nothing to do on the map. Δεν περνάνε στο 4-5 οι Έλληνες. Όχι, η ισοβαθμία θα είναι 4-5. Πόσο μου αρέσει το Lucian Nami, ρε φίλε, τα lanes. Δεν ξέρω, νιώθω πως είναι πάρα πολύ δυνατά. Vlad λέει να το βαρέσω εγώ το tower, αράξτε. Παμ! Πάρ' το way. Δείτε burn, δείτε burn! Πικ, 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 πικ. Παιδιά, αν πετάξει ulti ο Vlad μέσα στο fight και αυτή η ulti μεγαλώσει μία φορά, θα βλέπετε οι HPs να κάνουν τικ, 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 τικ. If Tracing had walked back through the lane instead of just recalling in the bush. Empress almost mega. Heretics should be able to chip away at this tower, maybe even able to take the Χάσανε whole tower. thing. Way goes forward, tanks a tower shot. Heals himself up with the ebb and flow. And Heretics backing away. Τελικά δεν χάσανε tower. Oh my god, ο Upset μένει half HP. Upset recall. Upset, αν θες ρε φίλε να φαϊτάρ με τον Δράκο on my mama's name, κάνε recall. Άτσε μπορεί οι κόοι να τα χάσουν όλα. Πιστεύουμε ότι οι κόοι μπορούν να χάσουν κάθε παιχνίδι που θα παίξουν. Είμαστε τόσο άπιστοι. Τόσο πίστες. Μπορεί να είμαστε και πίστες τελικά. Κάθεται γιατί έχει items σε λίγο. Ποιο είναι το play εδώ? Αψέτα. Λοιπόν, Βλάντι και Άγιος ο Θεός. 3 item Lucian χωρίς μπότες anti-shield βέβαια πάνω του. That I am. It's called overwhelm. I figured, Ben. Thank you for explaining the Banner joke. of command, by the way. Okay, again, you keep just saying things that most of our audience have never heard Yeah, of. but that, we need. Ένα laser. I don't think it's like people nostalgia bait and say, oh, League was. Wait, δίνουνε πάλι Δράκο για να πάρουν το tower. Εδώ γιατί δεν ξεκινάμε κατευθείαν Δράκο. Τι κάνουμε? Χάλο, το tower mid έχει πέσει. Ο jungle μου μπορεί να πάει Δράκο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι Λεβέντης. Ωραία, και τώρα περπατάμε top. Βλάντι περπάτα top.
Bring back the Hecarim patch where we couldn't play for 3 Ας πέσει το tower, fuck it! Ναι, αλλά βλέπετε εδώ, αργούνε πάρα πολύ. Θα πάρει η Irelia tower, παιδιά. Τους δίνουν 2 mountains, αλλά η Irelia είναι μπροστά 2.000 gold. Genuinely, I would come home from work, log into League, and I would watch anime. That's what I would do. Yeah. You had to copy paste. Περίεργο παιχνίδι, ρε boys. Περίεργο παιχνίδι. Ο Upset γιατί παίρνει στην 2 gold να σκοτώνει minion. Είναι το AD carry quest. Oh, there is no earth level. Yeah, there is no earth level to skip into the game, so you could. I was going to say so you could practice, but you couldn't even practice because practice mode didn't wasn't a exist. thing. Yeah. You could go into custom game. That's how ARAM originally started. It was a custom game mode. That's very true. Okay, so 4.5 minutes on the next Drake. Yeah. Heretics are ahead in gold, Ved. Correct, but it's all on Aurelia. Yeah, and it doesn't feel like they're ahead in the game. Να πω κάτι. That's 'cause there's an Aurelia. Ο διπλός mountain σε αυτό το game μου αρέσει αρκετά. Okay, είναι ωραίος εναντίον του Comptus. Ο Vlospa θα μείνει πάρα πολύ. Το teleport από τη Irelia το σκέφτεται, αλλά δεν θα επιχειρήσει να παίξει το μεγάλο fight. Θα αρκεστούν στο flash του Lospa για το flash του Trace, του Douglas. Ο Trace είναι έκανε teleport. Το κάνει μόνος του για τώρα ο Douglas. Yeah, so the problem is they're like starting it, but 4 members are turning Fnatic away. Yeah, but Douglas can solo this bad boy. I mean, yes. Τι, για ποιο λόγο ο Douglas μπορεί να κάνει solo Baron? Do Fnatic know? Right Probably. now. TP in. Σποκάρουν πολύ, παιδιά. Το Mel μαζί με Lucian Nami. Ο Flash! Καλό play από τον Razork. Σηκώνεται στον αέρα. Αφήνει τον Ice half HP και κάτω. Γιατί το Baron πόσο damage κάνει πάνω του. Ο Tracy δεν δέχεται πάρα πολύ damage, βέβαια. Και ο Vlad είναι αυτός που φαίνεται να έχει θέμα. Ο Razork το Smurfer, αλλά οι υπόλοιποι δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Okay. Summoners κάτω για Lucian Nami. Ο Vlad δεν έκανε flash, οπότε χάσανε το flash του Razork για να πάρουν 3 flash. Ήτανε πάρα πολύ καλό fight για τη Fnatic αυτό. Okay, μη ηρωνικά. Μείον 1. Παίρνε 3 flash για 1. Και πήρανε και το Scuttle και πήρανε και push mid. Όλα δικά τους, δηλαδή όλο αυτό το fight ήταν Fnatic. Βέβαια, Vlad, δεν κάνει damage, μαλάκα. Γιατί κάνουμε damage? What are we doing? What are we doing? Τι μπήκε κουκάρει ο Ice. Καλό είναι μωρέ versus Lulu και ασπίδες και ιστορίες. Δεν είναι κακό αυτό το item. Αλλά και αυτός δεν είναι καλό team fight build. Είναι καλό poke build αυτό. Okay, αυτό το build είναι καλό για να κάνω ξερό culling ή να κάνω κανένα έψιλον ότο. Go ahead, Heretics. Medic. They've made Fnatic blind. Yes. Fog of war. There is a ward there. Now it's cleared. Now it's okay. Good job, Heretics. Ωραία, ο Vlad έχει 16 σε μισό level. Ο Upset αν βαρέσει με τα items που έχει τώρα θα κάνει ζημιά. Γιατί κάνει Lulu του δώσει τα buffs. Το θέμα είναι πως θέλει χρόνο και είναι δύσκολος μέσα σε αυτό το comp να πάρεις χρόνο. Γιατί η Irelia Stan, Mel Root, Nami, Lucia, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που θα θεματίσουν. Πρέπει να πάρει το aggro το frontline. The Serpent's Fang is a pretty good idea, though. Yeah, I like it. I like it. Oh, Empress. Hello. He's fine, right? Where are we going? The observers will follow people, and then you're like, oh, they're going to die soon, and then it didn't happen. And I can't blame the observers for that, right? Because you're reading into their tells. I'm blaming the teams for not fighting. Vladi, 1 XP για 16. Please! Riot, μπορώ να αγοράσω 1 XP. Ο mid laner μου θέλει να πάει να ποσάρει στο tier 2. Yeah, but I don't, again, pro teams don't run engage anymore, so this is 3 items, Irelia. Oh my god! Don't know how that's relevant to our current conversation. I just wanted cool stuff and we have the same boring drafts again, Betty. I understand Fnatic think they have a chance of qualifying for playoffs. Λες η Irelia να κάνει το θαύμα. Even if they go 2-0 in both their series, that I just wanted them to bring something cool to the table. But instead, I get the same slop I've had for the last. Ο Κάστερ μου τι έπαθε, ο Κάστερ μου, what's happening? Ward, blue ward, blue trinket. Ο Θεός να κατέβει κάτω, δεν έχουμε vision, χάσαμε Baron. Χάσαμε Baron, bro, απίστευτο. Ρε, περπατήστε ρε. Razork! Flash! Ο Πανούλης, πού πάει?
Ο μπρο μου δαιμόνισε, παιδιά, κάνουμε flash στην άμυ, τα έχουμε δει όλα κόκκινα, ρε. Όλα είναι κόκκινα αυτή τη στιγμή. Ο Razork μπαίνει πάνω σε 4, λέει μπάλες μου, εγώ θα σκοτώσω. Πήρανε 2 kills. Push τα waves. Ένας mid γρήγορα όμως, γρήγορα να πάρουμε 2 towers, γιατί έχουν Baron. It's going to be difficult for Heretics to really use this Baron as the problem because Dragon is now spawning. Ωραία, το Irelia είναι πάρα πολύ tanky, αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι το Irelia πεθαίνει δύσκολα. Ωραία, 2 plates, τουλάχιστον 2 plates. Pong. Έλα, το πήραμε. Το πήραμε. Αυτός ο Razork. Εντάξει, δεν φταίει ο Razork εδώ. Δεν θα φλέιμαρουμε το Razork και γι' αυτό. Τρεις Mountain. Πολύ tanky και οι Fnatic, παιδιά. Αυτοί οι 3 Mountain, σας λέω, στακάρουνε πάρα πολύ όμορφα με το comp που έχουν οι άλλοι. Θα ήθελαν regen. Το regen θα ήταν perfect, αλλά και αυτό δεν με χαλάει. Ωραία, όσο δεν χάσουνε towers με τον Baron, είναι ok. Εντάξει, απλά πρέπει τώρα και τα επόμενα 1,5 λεπτό να μην χάσουνε towers. Και είμαστε ok. Τουλάχιστον το θέλουμε πριν οι 2 Έλληνες φλάσαραν μέσα πραγματικά με το κεφάλι για να πάρουν αυτό το kill στην άμυ. Ελπίζω να μην το πληρώσουν, γιατί τώρα βλέπεις είμαστε πιο υπομονητικοί. Θα έχουν τα flash για να παίξουν τον επόμενο Baron ή επόμενο δράκο που βγαίνουν μαζί και έχουν πλεονέκτημα. Πάλι έχει shutdown. Γιατί ο Νάρμο έχει shutdown? Riot. Επειδή είμαστε Έλληνες πάλι χρωστάμε. Αυτό είναι το play. Ο Vlad πες να πέθανε. Πρέπει να τον σώσουν, παιδιά, πρέπει να κατέβουν, δεν έχει το flash. Δεν έχει το flash από πριν που λέγαμε. Για κάποιο λόγο ακόμα παλεύει, αλλά η Mel execute. Το flash που λέγαμε να μην τιμωρηθούν, οπότε τώρα ο Baron βγάζει value. Ο Baron μόλις έβγαλε τα λεφτά του. Και τώρα να δούμε αν χάσουν τίποτα άλλο. Αλλά δεν έχουν πάρα πολύ χρόνο, έχουν 40 δεύτερα. Fuck, και ο Vlad είναι το wave clear, είναι το μόνο range καλό wave clear. Δείτε τώρα δεν μπορούν να πλησιάσουν. Δεν ξέρω πώς καθαρίζεις το wave. Κάνεις ult τη Ζαχένη, ξέρω μέσα τους. Μήπως και το σώσεις. Τα κανόνια, δες εδώ που τη ρίχνουνε, πάει. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Ο Razork πάει να επενδύσει στο flank. Ρε μαλάκες, σε αυτό το series, το Razork, γιατί τον κράζετε? Ο καλύτερος παίκτης τους είναι σε αυτό το series. Ο Razork κυριολεκτικά στα αυτά τα games που βλέπουν είναι ο καλύτερος παίκτης τους. Triton also working towards GA would be my assumption. Sitting on a dagger though, which is a little odd. Is there an item that builds from BF plus dagger that I don't remember? Oh, Vetty, you're doing a thing. No, I actually don't remember. Yeah, I'm trying to remember. I don't think so. There must be, because why would you build a BF and a dagger? Η Irelia έχει πλάνο 3,5 items. Μου αρέσει ότι ο Πανούλης γίνεται πιο tanky. Θα λέμε, οι Mountains που έχουν είναι πολύ βοηθητικοί τώρα. Nice, ωραίο grab. Πολύ ωραίο grab για να πάρουν το kill. Ο Πανούλης κυνηγάει τον Douglas. Παιδιά, αν τον πάρουν το GA εδώ, είναι πάρα πολύ καλό. Βέβαια δεν τύπος τρέχει. Αλλά τον βλέπουν, είναι πάνω σε vision, λέει πάνω από το wave. Αλλά, what? Οκ, θα σκοτώσουν και τον Jungler μαζί με το GA. Αυτό είναι πάρα πολύ gold μείον. Γιατί το GA δεν είναι καλό item όταν δεν έχει το passive του. Οκ, αλλά τώρα θα πάρουν πάλι gold. Πρέπει να παίξουν για το soul. Πρέπει να πάρουν τον Mountain, δεν ήταν καλό το grab. Τον βάζει και μέσα στο stun, μετά ο Serin απλά τα βλέπει όλα πάρα πολύ θολά. Ο Vladi δεν ξέρω πότε θα κάνει damage, παιδιά. Περιμένω να κάνει damage. Αυτό το Victor πρέπει να φτάσει σε σημείο να κάνει damage. Τώρα αν παίζουμε καινούργιο patch. Είναι 2.000 μπροστά.
ο Βλάντι. Βγαίνει για καλό item, teleport. Είναι περίεργο σημείο, αλλά παίρνει το flash από τον έναν. Εδώ ο Βλάντι, αν καταφέρει να πάρει στο ένα Summer, είναι καλό. Τα πετάει όλα. Τον αφήνει low, του παίρνει το flash. Αυτό είναι. Πήρε 2 flash. Δεν έχουν flash για Elder, για Soul, δεν έχουν flash για Baron. Τους πήρες 2 flash. Recall, τρέχεις πίσω στο objective και φωνάζεις ο Lucian τους δεν έχει flash. Τον πιάνουμε εσύ, πέθανε. Θα αγοράσει. Τίποτα. Actually, more control war. Δεν πήγε να βαρέσει ένα laser εκεί, Δεν πήγε να βαρέσει ένα laser. Ο Βλάντι. Το bot είναι μεγάλο, το bot είναι μεγάλο, το bot είναι μεγάλο. Ο Sol βγήκε. Ο Sol είναι up, Sol Goodman. Sol Goodman, rush, δεν προλαβαίνει να μπει. Αν τώρα όλοι πάνε και βαρέσουν τράκο, ο Douglas δεν μπορεί να μπει στο pit. Ο flash τον Βλάντι. Flash από τον Βλάντι μακριά. Μπαίνει μέσα ο άλλος. Τον σκοτώνουνε πριν κάνει smite. Παίρνουν το soul. Ο Βλάντι 10 HP μπορεί να πάρει ασπίδες και μετά ο Tracing πέφτει κάτω. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Σωστά! Η Λούλου δεν μετράει. Και μετά τον πιάνει στο flash! Ωραίο το W του Razork. Ο Πανούλης είναι παραπλετάνκι. Δεν μπορεί να πέσει κάτω. Triple για τον upset. Και μετά μπορούν να πάνε και Baron. Το bot wave είναι ακόμα μεγάλο. Οκ, αλλά δεν μπορεί. Ρε, έπεσε το inhibitor. Τελικά είναι πολύ μεγάλο το wave, παιδιά. Είναι πάρα πολύ μεγάλο το wave. Ρε, πήραν το tower. Πόσα minions ήταν? Το χαγιάτε arm ήταν στο bot. What the fuck? Βαρύ fight εδώ από τον Douglas για να πάει για τον knock-up. Ο Βλάντι παίζει όλα τα κουμπιά του. Ζώνιας, μόλις βγαίνει από το Ζώνιας, η Λούλου λέει όπα, πάρε 5.000 HP. Η Ρέλια κάπως σκοτώνει τη Λούλου, μην με ρωτήσετε. Και μετά ο Razork τον πιάνει πάνω στο flash, ο Serin παίζει σαν NPC κυριολεκτικά. Hey, Team Heretics είχαν plays, αλλά τώρα σας λέω με τον Mountain. Πείτε μου λίγο, πώς πεθαίνει παίκτης της Fnatic? Ο Πανούλης πώς πεθαίνει με 4 Mountain? Η Γιουνάρα μπρο είναι τάνκι αυτή τη στιγμή. Όλε τάνκι. Ο Ζαχέν μου. Δείτε εδώ τι damage τρώει. Δείτε το damage που τρώει. Το βλέπετε? Εγώ δεν το βλέπω. Είναι full HP. Το βλέπετε? Δεν πεθαίνει ρε μπρο. Μπες μέσα. Ulti. Boom. Heal. Κι άλλο. Δεν ψοφάει μπρο. Έχει 4 Mountain. Δεν γίνεται να πέσει. Δεν νιώθει τίποτα. Είναι πολλά stats. Ωραία τα stats του. Έχει 283 armor. 283. Μαζί με την ασπίδα. MR δεν χρειάζεται. Ο Serin είναι μποτάκι. Ωραίο pullback. Ο Razork έχει ακόμα το passive του. Παίρνει πάνω στον Έμπειρο. Ο Έμπειρος τανκάρει βέβαια για πάρα πολύ ώρα πριν μέσα. Ο Razork κάτω από το tower μπορεί να πάρουν 2 kills και μετά έρχεται υδρόγειος του Βλάντι. Να πάρει όλο το rift μαζί. Triple για τον Έλληνα mid laner. Quadra kill για τον Έλληνα mid laner. Και στο τέλος της ημέρας μπορεί να πάρουν το win 2-0. Για τους Fnatic. Κάτι ήταν κι αυτό. Κάτι ήταν κι αυτό, boys. Οκ, κάτι ήταν κι αυτό. Χαμότ. Είναι αυτός που θα βγαίνει γυμνός στο Σύνταγμα. Ποιος ρε? Μπράβο. Το 4 Mountains, ο Χριστός και η Παναγία δεν μπορούσαν να πάρουν kill. Είναι Razork, είναι Razork player, δεν ξέρεις ξεκάθαρα. Ο Λόσπα γιατί είναι εκεί? Μπερδεύτηκαν γιατί για Βλάντι έβαλαν Λόσπα. Ο Λόσπα τι κάνει εκεί? Αλλά ξέρω. Razork was a big driver in this series for sure, but I think overall Fnatic, a good morale boost as well, winning a series after what has been a pretty difficult week for them. It really has. We're going to hand it over to Lauren Odo, who's sitting down with Vladdy.
in a... Well, I see Vladdy walking over to them. We're just going to hand it over to Law and Odo for now, and Vladdy will join them at some point, I'm sure. I was told to hand it over, so that's what I'm doing in this moment. I'm handing it over. Law... Αυτό είναι Razork Generational Series. Ο Razork ξαναυπογράφει συμβόλαιο μετά από αυτό το win. Thank you so much. Yes, I asked for you. Speak in the mic, Vladdy. What do you want to say? He's complaining. Oh, did he ask for the interview? I did, because I thought you guys would okay. want to have like a catch-up discussion, especially around this game. You think he played good? Oh, fine. Yeah? I mean, game 2 a bit worse, I would say. Like, I think I should have a CS lead over Mel, but Yeah? besides that, it was solid. That's the only thing you care about is early laning phase? Yeah. Do you have the production? Do you have the replays ready? We have the replays ready. Everything is ready. We brought the receipts here, so if we would play this Victor versus Irelia to see what happened there. How many times did I tell you this week to be strong side, Vladdy? Wait, let me see the replay, okay? I want to see what's happening. You're just the one going into Irelia consistently. Why? How many times did I tell you to not be that guy? I think in this case I don't remember, but You're trying to cope. yeah, I'm not sure actually. Even if you remember or not, it's bad. Why are you here? Why are you permanently versus Irelia? I think Emperor was just talking and Blaming the teammate who's not even here to the thing defend is himself. he was shaking in this matchup, so he was like, Vladdy, please, I can't play against this guy. He's too good, so I just had to tank it, you What the know? fuck? Το πετάει ευθεία! Το I told you to πετάει! be a Giga Chan. I told you to just go. I mean, there were some bad spots on side where, yeah, Here you for give example, this. Yeah, you're doing third Drake. You have TP up. Why are you not there? What's going on? Yeah, I think it's a top gap. What the fuck? I think you managed to... I'm getting the scope every single day from Yeah. him, but Hey, listen. He think it's managed top to gap. save the game. You guys managed as a team, of course, to save the game in the end. What did it come down to? These games? Yeah, this game. I mean, I think Specifically. this game specifically, I think Yeah. we just won because of team fights, basically. We also had a team fight-oriented comp, and I think sides obviously were a bit rough. As Odo said, there were a couple of mistakes from myself, but we had a very easy team fight comp, I would say, and yeah, we played better in team fights, I would say. See, coach, it's about recoveries. I mean, I'm just being a little bitch to him because that Hey, he deserves you it can say the sometimes, bitch but word. All in all, they did do better because honestly, mid game was better. A lot of the times. Ο I Ντάμνε think it was αυτός last week, είναι when it ο comes to coach these του Drake Βλάντι. situations, they would be Γι' αυτό completely μιλάνε έτσι. fumbled. I feel like they wouldn't even get into the situation where they get to contest them, especially being 2 Drakes down. I feel like it was a great salvage situation and improvements are there. It's just my job is to point out all the negatives, but this is a positive, Vladdy. Yeah, I Your think, stats, so good. your stats were bad before. What happens? I just think my lane got better. I think Odo and Gak specifically, I think, did a very good job. Όχι, ο Βλάντι έχει ανέβει το τελευταίο καιρό, παίζει. Βρήκε ψηλό τη φόρμα του. Mostly, and I think I got better in my opinion. But obviously, right now, I think there are some struggles on side, as Odo showed. I think, yeah, I'm just missing some timers, and then it ends up to our map being very Απλά bad, I σας would λέω, say. πληρώνουν το ένα game που χάσανε με την SK. Αν είχαν κερδίσει την SK, θα ήταν πολύ πιο ωραία η ζωή των Fnatic. Πολύ πιο ωραία. You have to win every game, so 1 down, 2 more teams to go. Να ξέρετε. One more, no? No, just one This more. week. But then No, you're that's gonna- it. No, Oh, that's it. This is the end of the split. We only have vitality. You have vitality. How? And then it's pray And to the Lord. it's kind of do or die, though. How do we feel about that? Actually, they're on stage right now. Yeah, I mean, Yeah. I'm talking to Karzik consistently, and I'm telling him that he's gonna lose. And honestly, I think he kind of accepted it after they lost to Shifters in EWC. He just said, "Oh my God, we're so boosted." So I think I'm confident, and we will win. And then obviously, it's based on other teams to fumble, kind of, to get to playoffs. But we just need to focus on the next game for us. Alright. That's it. Get the mental edge against Vitality. That's the way. Coach, what would be 3 learning points that you would give Fnatic and the rest of the boys for today? Fnatic and the rest of the boys. Yeah. You should be strong side more, man. What are you doing? What are you doing? That's one of them. 2. Και τον πατάει μπουνιά. Because you and the others are cheap copers. And 3 is pray to the Lord, the GX and everyone else keeps losing. That's not on them, though. They're doing their I best. mean, I'm the biggest GX hate watcher. I will be actually, not yet. I will be Okay. after. Me too. We can handshake on that and hate After watch together. Vitality, I'm gonna go to a
to a bar and just watch 3 games of GX during the Madrid road trip? Anywhere. He won't go anywhere. Bro, like a couple of weeks ago, I said, hey, let's get dinner. And you said, no, I won't do that. That's boring. And now you're saying you're going to go to the bar? You know what? We're Γιατί gonna το κάνει unpack that dirty? later. If you win, Γιατί you το take him κάνει out. dirty? Let's say. On a date. If you want, that's up to you guys to decide. That's not my business here. We're done here. Thank you so much, Vladdy. It's been great talking to you. Thank you. And we're gonna be back in a couple minutes. As we said, Vitality is gonna be on stage. They're gearing up to take. Α, on οκ, όλα καλά ρε. Καλό interview, good interview. Ωραία, σας παρακαλώ. Να μείνει το roster για το επόμενο split. Ο Ιβάν ποιος είναι? Ο Ράζορ. Α, πήγαν να παίξουν για το Penta και το game τελείωσε. By the way, οι Shifters αύριο θα παίξουν με τον Σίο ή με τον Μπουγάδα? Δεν ξέρω. Με ποιο τρόπο κάνει qualify Fnatic? Ισοβαθμία με GX, G2, MKOI. Leader με slow queue. Για τους SK θα μάθουμε τώρα. Γιατί μου έστειλαν ένα μήνυμα από το LEC και διάβασα ότι θα παίξει ο Σίο. Το AWC παίζανε με SEO και τα πάνε πολύ καλά με SEO. Όχι άλλο τι λέει εδώ. Shifters reviewing the roster changes with SEO. Αυτό λέει. Στο SK δεν λέει τίποτα. Να δούμε αν παίζει σήμερα ο slow queue. Ξέρουμε απλά ο slow queue. Το θέμα ποιο είναι? Ότι μπορεί να μην μπορεί να έρθει η Γερμανία. Ο SEO ήταν ήδη στο τρυπάκι ότι ήμουνα Γερμανία. Κατάλαβες? Κατάλαβες. Μπράβο στη Fnatic πάντως. Ελφανάτικος. Τουλάχιστον πήραν ένα win ρε φίλε, γιατί αν δεν έπαιρναν και αυτό το win δεν ξέρω, θα είχαμε μεγάλο θέμα, γιατί θα είχαμε τεράστιο beef. Θα είχαμε τεράστιο beef. Τώρα παίζουνε Vitality versus Ski. Αλλάξουμε τίτλο και εδώ. Αλλάξουμε τίτλο και εδώ. Vitality. Γράφω αμότο. Όμορφα! Λοιπόν, αύριο έχουμε πάλι LEC και αν θέλετε να δείτε το πρόγραμμα και είστε από το Twitch, από το PC, πάτε στην οθόνη σας και τι κάνετε, παιδιά, αυτό είναι insane. Πάτε εδώ, στο widgetάκι, πατάτε, boom. Για να δω, έχει Vitality SK, αν πάω αύριο, Team Heretics Shifters, τρομερό match. G2 Navi, Δευτέρα, και τα βλέπεις όλα έτσι, μπαμ. Αυτόματα το ένα μετά το άλλο. Μπορείς να βλέπεις τι games παίζονται και πότε παίζονται για το LEC, μην κλείνεις, ευχαριστώ. Όλα αυτά από το widgetάκι, αν είστε από το PC και βλέπετε LEC από το stream, το έχετε ανοιχτό. Ευχαριστούμε LEC. Οκ, αύριο έχουμε πάλι LEC, αύριο έχουμε πάλι LCK. Αύριο στο LCK τι έχουμε? Νομίζω σκατά παιχνίδια έχουμε αύριο, αύριο δεν ανοίγουμε καν μήπως? Έως αύριο μένουμε κλειστοί. Για 2-0 τελικά δεν είχα ποτέ αμφιβολίες για το 2-0. Το μόνο πράγμα που έχω αμφιβολία είναι τι θα φάω όταν κλείσω stream. Αν η Fnatic χάσει ο Vitality είναι over. Όχι, αλλά ελπίζουν σε κάτι αποτελέσματα του Θεού, ρε. Δεν καταλαβαίνεις. Ελπίζουν να σπάσει όλο το πόδι του IRL και να πεθάνει και να περάσουν. Λαζάνια, πού θα τα βρω τα λαζάνια? Garfield?
Πρέπει να βρω ένα καλό μαγαζί για να παίρνω φαγητό όταν κλείνω το stream το βράδυ. Έτσι, καλό φαγητό για βράδυ, παιδιά. Ξέρει κανείς κανένα μαγαζί? Welcome back for our second series of the day. We're gonna have... Hello, Timo. Is he doing okay? Γαζόκ! Player of the series ήταν πολύ καλός. He had a rough day yesterday. Yeah, Γιατί δεν παίρνεις πιο νωρίς? Γιατί δεν στριμάρω. Player of the series Θέλω να είναι for φρέσκο. Fnatic was Razork. We're gonna see him again on Monday against Vitality. Okay, Vitality, θέλω να they're είναι about to play φρέσκο. against SK. One team is playing for fun, the other team is playing Σταμάτα να το for 12 και φάει πιο νωρίς. ranking and seeding for the playoffs. Φίλε μου, Στάθη, αν κοιμάμαι αργά το βράδυ και τελειώνω τη δουλειά μου αργά το βράδυ, δεν μπορώ να φάω They're πιο always πριν. playing for fun. They're always playing for fun. But Στα διαλύματα δεν μ' αρέσει, παιδιά, γιατί αν φάω στα διαλύματα και φάω, μετά φουσκώνω και πρέπει να κάνω cast και stream ενώ είμαι φουσκωμένος. Δεν είναι ωραίο αυτό. Εγώ θέλω στο stream, ρε φίλε, να μπορώ να φωνάξω, να βγάλω ανάσες, να μην κόβομαι. it feels like Οπότε αναγκαστικά το σωστό είναι να φάω πριν το stream και μετά. By the way, η μπλούζα σήμερα είναι όντως insane. Η μπλούζα είναι λίγο εξόντια. For real. So it already seems that they're looking for the next step because the project, I would say that it has indeed not shown what we wanted because when Mickey made the whole... Δηλαδή, φίλε, οι άλλοι που κάνουν COSTREAM δεν καστάρουν τα games. Okay? Οι άλλοι κάτω τα βλέπουν, σχολιάζουν λίγο, λένε καμιά μαλακία. Εγώ κάθομαι και καστάρω. Εγώ και βλέπετε ότι βάζουμε λίγο ενέργεια. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό όταν είμαι φουσκωμένος. Κόβεται η ανάσα μου. Η ιδέα μου είναι έχεις μικρύνει. Τα παραλές. Τα παραλές. Αου, πιάστα. now I hear him. yeah, I couldn't hear you, but it's fine. It's all back. And yeah, SK they're going to be playing for funsies, so maybe time to Η SK είναι εκτός. try and show something SK έχουν different χάσει on the ήδη. Rift. On the other side, Vitality Μήπως looking κάτι at άλλο the έχει μικρύνει. situation here in top 4. Προς τον αγώνα μου να γίνω Κορεάτης θα το έκανα κι αυτό. Αν μπορούσα να γίνω Κορεάτης θα το έκανα. In the upper bracket, so W. big things at stake here. Upper bracket extremely important, right? Because double elimination, you pretty much stay in the future because... Top 4 seed starting W. Ναι, παιδιά, ισχύει. Το να βγεις top 4 στα playoffs είναι πολύ σημαντικό. Γιατί οι top 4 έχουν loser bracket. Ο πέμπτος και ο έκτος δεν έχει loser bracket. Αν χάσει, είναι εκτός. Οπότε παίζουν οι πρώτες ομάδες μεταξύ τους και οι χαμένοι παίζουν με τον πέμπτο έκτο. Στο Σέντου, what the fuck, και ο Σέντου είναι εδώ για να το κάνει pin, φίλε. What the fuck, no. Can be a lot more difficult to try and manage. So I think having that extra life just give you a, okay, we messed up the first time, we'll get it back the second time. And I think it just gives you that little bit of a leeway to kind of keep the vibes up rather than having to be all doom and gloom. Είμαι παντού και And that's the πουθενά, thing, I've been praising reality. Vitality a lot on social media, and every time the fans are like, yeah, but Law, it doesn't come to this. Regular season is fine. This is playoff that's going to be important, so they really want to cement themselves there. And I'm looking at top lane here. Τώρα δεν ξέρω, από αυτούς τους δύο, έτσι πως μου τους δείχνεις, δεν ξέρω ποιος είναι καλύτερος. New generation and new blood on the other. A lot of new champions here and a lot of diversity, Odo. Veteran is more like... Παιδιά, σκεφτείτε μία ομάδα με νακ-νακ top, jungle, οποιονδήποτε τους γκλεϊζάρω όλους, okay, AD carry Diablo, support carry και mid Chovy. Bro, είναι το team glazing, okay, είναι το team Nero glazing. Boom. And especially when you're getting things like the Queen and the Camille from Nako and Jungle δεν έχω συγκεκριμένο. from Wonder, I'm like, I want to see what this counter pick is. Jungle Razork, fuck it. Bring Razork. Everything's going slow and you're just like, oh... It's island time up there. Fnatic μπορεί να περάσει MKOI και Giants. Giants μόνος και MKOI σε περίπτωση τριπλής ισοβαθμίας μεταξύ And I hope τους. they deliver because every time we preface top lane, usually that's where they throw the most boring picks. But Καλό θα ήταν να ήταν και G2 στην ισοβαθμία. Έχεις κουράσει λίγο με τον Νακ-Νάκο, μα έτσι πρέπει, το σωστό glazing έτσι γίνεται. Έχουμε να δούμε τέτοιον top laner στην Ευρώπη από το 2019 Wunder. Bro, είναι 2.26. Οκ, ήσουν 20 χρόνων τότε, bro, τριανταρίζεις, σοβαρέψου. Σε σένα μιλάω. Ποιος τη φούσκωσε αυτή, η κοκορέτσι είναι. Ή λίντσασε Νακ-Νάκο at a very intimate moment. What the fuck? We can fully trust each other because there is nothing we can be hiding away from each other anymore. Αυτοί λέει ότι κοιμήθηκαν μαζί, ρε. Oh, I have no idea what the goose is doing here, to be fair. I have legit no idea. He just brought her randomly.
SK, don't hit the goose though. No hitting animals. I don't ever want to see that again. Η Vitality βλαμμένη όλοι τους ρε. No comments on the goose, but comments on the game. We're heading it now. SK Vitality. Let's get it. Well, let's have a gander at the players as they walk out on stage. The goose will remain a mystery. Οκ. Δεν ξέρω φίλε, το ακούω για να ενώσεις την ομάδα σου. Τους βάζεις να κοιμηθούν μαζί στο ίδιο κρεβάτι όλοι. Οκ, Λίντσας μπορείς να πάρεις το χέρι σου από την πλάτη μου, μα δεν είναι το χέρι μου στην πλάτη σου, κατάλαβες και τα σχετικά. Οκ, το ακούω, το ακούω. W! Let's go Vitality. SK 1-0. Και καλά. Βγάλω το κινητό τη δόνηση, μα δεν έχω κινητό. Η Χίνα τι κάνει εκεί, γιατί έχουμε μια Χίνα. Νάκο, talk to me buddy. Talk to me. Παιδιά, αν η SK πάρει το πρώτο game, gifts up στο chat. Το ορκίζομαι ρε, να πεθάνω δεν το κάνω. Οκ. This will be our second best of 3 of the day, week 6, day 1. And as the analyst has mentioned, SK are already eliminated from playoffs. This will actually be their final best of 3 of the regular season. So we won't see them until summer. Όχι, αλήθεια λέω. What will their approach be? I'm gonna do it. I'm gonna do it. Will it be I'm gonna do it. Because for Vitality, they do, if they win this series, they do get locked top 4. Yeah, top 4, which means you get double elimination going into our playoffs. Πάμε boys, θέλω ενέργεια, το stream δεν έχει τελειώσει ακόμα. Γενικά τελευταία στο stream βλέπω μια καινούρια ενέργεια που έχει έρθει. Μπορείτε να μου πείτε γιατί είναι αυτό. Οκ, βλέπω ρε φίλε, πολύ έτσι πρωινά μέσα, βραδινά μέσα, ενέργεια στο chat. Κάτι πάει λάθος, κάτι πάει λάθος. I don't think many teams will be picking Vitality. I'll be honest, if they're given the option. I think Vitality had a very good regular season so far. It does of course depend who else is in that group. Κάνουμε πολύ σεξ. Εντάξει μας είμαστε, λέγε. Πότε παίζει, η Νάβη παίζει αύριο με τους G2. Οκ, μάνεργος. Βγάζει νόημα. Έτσι να πω την αλήθεια, μετράει. Λοιπόν, counter pick στον Νάκο. GG, well played, 1-0. Θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε τη σειρά ήδη 1-0. This is your moment. Do it. Do it. Let's maybe not blind the Timo, but I'm down to thinking about it. Είναι ρεαλιστικά, άμα με έβαζες να παίξω αντίον του Νάκο, πόσα games πιστεύεις θα κέρδιζα στα 30, 0. 0. Είδες SK Galleons πρώτο game 0-21. Παίζει ο leader βέβαια εδώ. Γιατί έχω το leader εδώ. One of his best champions. Currently, statistically, his best. Yeah. So, giving that to Kazi. Ο leader λέει, bro, αυτό είναι το τελευταίο μου game. Okay. Όχι, δεν είναι το τελευταίο, είναι το... Wait, είναι το τελευταίο του game. Νομίζω πως είναι, παιδιά. Τελευταία φορά που βλέπουμε τον leader. W! Θα μας λείψεις. Έλα, leader, είναι η τελευταία φορά. Μαλάκα μου, παίξε καραμιλή, να γίνουμε, παίξε Z, παίξε Ακάλι, παίξε Silas, παίξε ό,τι παίζεις. Μη και τryhardάρεις, δηλαδή βγάλε το άχτη σου. Σταματάει. Για να θέλει να συνεχίσει, δεν τον αφήνω. Εγώ, αν μου πει η SK ότι τον κρατάμε το leader, θα πω μέσα. Θα μπω μέσα στο PC. Σκορ έχουν SK, έχουν κερδίσει τους Fnatic. Και τους Shifters. Και τους Shifters έχουν κερδίσει, έχουν 2 wins. Καλά, tryhardάρουν τον πάτο τους, είναι αυτό. Κάποιο fan pick, κάποιο fan pick. I'm going to look it up. You talk. Okay, it's really not that important. It's more just like a fun throwaway fact. Nope. Anyway, Azir locked in for Vitality. Πάμε τον leader σαν go των mechanics στο EU. Παιδιά είναι 30 χρονών, παίζει μόνο solo και δεν μπορεί να ανταγωνιστεί πια με το επίπεδο. Έχει ανέβει πάρα πολύ το επίπεδο. Από πέρσι συγκεκριμένα, δηλαδή έχει ανέβει πάρα πολύ το επίπεδο. Έχουμε πολύ καλούς mid laners.
Τα mechanics πια. Δηλαδή ο average challenger παίκτης έχει mechanics, έχουν όλοι mechanics. Αυτός δεν έχει champion pool και στις μέρες μας το να μην έχεις champion pool είναι σαν να πηγαίνεις σε αγώνα με μοτοσικλέτες και να λες ότι θα παίξεις με μία ρόδα. Οκ, δηλαδή μπορεί να είσαι καλός οδηγός στη μηχανή, αλλά η μηχανή σου έχει μία ρόδα. Πού πας? Ο Caps γιατί μπορεί, γιατί ρε φίλο ο Caps είναι η εξαίρεση. Δεν είναι ο κανόνας. Και ο Caps παίζει ασταμάτητο competitive το 2017, έτσι. Είναι στο 2017 στην κορυφή της Ευρώπης. Δεν έχει σταματήσει να εξασκεί τα skills του εδώ και 9 χρόνια. Fnatic μαθηματικά εκτός. Όχι, είναι εντός και μπορεί και 17. Αλλά ο leader, παιδιά, δεν νομίζω να πάει κάπου. Ο leader απλά θα σταματήσει. Τώρα, αν συνεχίσουν οι SK με τον leader, εγώ θα πω ότι πολλοί το έκαναν. Καλά πέρασαν. Αυτή η ομάδα δεν δουλεύει, είναι τελευταία. Πόσο να τον κρατήσεις? Φέρε ένα κανονικό mid laner. Είναι κρίμα για τον Γιόπα και τον Skins, όπου θέλουν να παίξουν καλά. Αποκλείεται. Αν πάρει Sivana top, θα κάνω κολοτούμπα. Όχι, παιδιά, αν κάνω κολοτούμπα σε αυτό το πάτωμα θα σπάσω το κεφάλι μου, δεν λέει. Μα το Sivana top δεν είναι καλό, δεν έχει passive. Sivana top! Echo. Μα το Sivana top δεν έχει passive. Νακ-νακο. Do it. Παίξε αυτό που πρακτισάραμε, νακ-νακο. Παίξε αυτό που πρακτισάραμε. Ξέρεις ποιο λέω. Είναι Sivana top. Παιδιά, θέλετε predictions, ναι ή όχι? Ένα για ναι, δύο για όχι, γρήγορα. Βάζω predictions. Ο Χούμα δεν είναι πολύ κακός, δεν θα λέγω ότι είναι κακός. Να βάλω prediction για το αν θέλουμε prediction. Τι είπες ρε μαλάκα Νίρο? Spear of Sojourn Rift Maker in one so of them. he was playing that game mode where you just build one. Yeah, that Ultimate Bravery. Yeah, Ultimate Bravery. The second game he went Triforce Spear Experimental Hexplate. Okay. And in the third game he went Rocket Bell Bloodletters Ghostly Trees. So he has no Ούντα. idea what he is doing. It's on hits. Ούντα, έχει παίξει, ισχύει ο Ούντα, έχει παίξει αυτό το pick. The second one, and then Στο then solo full queue. AP. And then burn, yeah. Yeah, like burn AP. All of them with grasp. All of So them we'll see with what Wonder grass. decides to do. Παιδιά, έχει παίξει και αρκετά games έτσι. Παίζει πολύ Sivana top ο Gunter. Λογικά θα δούμε Trinity Force. Οκ, λογικά θα δούμε Trinity Force, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Αλλά παίζει πολύ Sivana top. Να δεν ήταν free, δεν ξέρω, δεν έχω δει κανένα να παίζει Sivana top. Πρέπει να είσαι λίγο τρελαμένος, έτσι να είσαι λίγο... Κικυρίκου, κουκουρούκου. Να μην πάει καλά για να παίξει Sivana top, ρε φίλε, δεν ξέρω πώς δουλεύει. Γιατί κυριολεκτικά δεν χρησιμοποιείς το passive σου. Τώρα με τον μπαφαρισμένο ε που είναι πιο δυνατό στο lane, μπορεί. Ξεκινάει W level 1, παιδιά, εδώ είναι τα runes. Η γκρασπάκι, shield bass για το W, overgrowth, triple tonic, cosmic insight, movement speed. Πολύ βασικά, βέβαια παίζει αντίον του Nak-Nako. Ο Nak-Nako δεν είναι και ο καλύτερος Jace όμως. Το Jace του δεν είναι καλό. Έριξα 50k ευρώ. Παιδιά, αν σας λέγανε ότι σε αυτό το game μπορείς να πάρεις 1 εκατομμύριο αν κερδίσει η Vitality, αλλά αν χάσει η Vitality θα πεθάνεις. Το κάνεις ναι ή όχι? Δηλαδή είναι το game full, είναι τόσο free ώστε να πεις θα σας πεθάνω, δεν πειράζει. Είναι back to W στο spectate, ναι, δεν φαίνεται το champion. Εγώ θα το έκανα. Εγώ θα το έκανα.
Το game λέω, το game. Να κερδίσει η Vitality αυτό το game, παίρνεις 1 μίλι. Αν χάσει, dead. Εκείνη τη στιγμή, μόλις πέσει τον Nexus, πέφτεις κι εσύ. So is he getting E now? Yes. So he wants the ability to last hit. There we go. It is nice. Instant. The ability to last hit. Gets the molten. GTRP, όχι, League of Legends. As you say, quite different to what she used to be. She isn't just pure artillery. Τώρα ο Echo δεν λέει πολύ το Dusk and Dawn στον Echo, να ξέρετε, γιατί είναι healing item και ο Echo δεν θέλει το healing, θέλει το damage. If he's AP, he might do that. Ωπ, φλασάκι! Ο Flash θα κάνει flash και αυτός για να φύγει μακριά. Κάρζει με Caitlyn, καλύτερη Caitlyn στην Ευρώπη. Το καλύτερο πιστόλι. The receiving end of the damage, so Fleshy will just heal himself back up with those Lotus Blooms. Nikki was staying around trying to hold the wave, and should still be able to do that. τρέμει. Spotted out by this ward. Control ward placed by... See who went in there? Was it Lintus went in with the control? Παιδιά, πρέπει να καταλάβετε ότι αυτήν την εβδομάδα οι SK δεν έκαναν καν practice. Έπαιζαν με τον slow queue, όχι με το leader. Μπήκανε μέσα γιολελέικα. I was just about to say all this stuff, and now you've completely distracted me. Yeah, Fleshy just doesn't buy pots. I was correct. Yeah, but not buying pots, like you get World Atlas 2 pots, right? That's what supports tend to do. Instead, he went to the control ward early. He's a team player. And we were looking at the top side. So nice stuff from Fleshy. Gets that control ward down. What were you going to Για να δούμε, παιδιά. Ποιοι από εδώ θα φύγουμε πληρωμένοι, ποιοι από εδώ θα φύγουμε dead. Humanoid δεν κινδυνεύει και πάρα πολύ. Μου αρέσει το πως space Aris λίγο στο matchup. Γιατί θες απλά ο Echo να μην σε κάνει αν σε κάνει το προκάρει κατευθείαν λόγω του Hail of Blades. Το αλλαγμένο Hail of Blades, παιδιά. Τι κάνει το καινούργιο Hail of Blades, ποιος έχει διαβάσει patch notes. Γιατί πια το Hail of Blades σου δίνει λιγότερο attack speed, αλλά σου δίνει damage on hit. Που σημαίνει ότι μπορεί να βαράς λίγο πιο αργά, αλλά κάνεις παραπάνω damage. Και σε ένα champion σαν τον Echo στο laning phase, αυτό το damage είναι ωραίο. And once you had X amount of AP, I used to know it because I used to play a lot of Echo. I don't anymore. But the point is that you. Αν ένας δεν διαβάζει patch notes, θα έπρεπε. Είναι σαν να πας για πανελλήνιες χωρίς να έχεις διαβάσει. Να το πάει η Shyvana, δεν πολύ άσχημα. You play more for basically just hitting on your opponent a lot. Does Hail of Blades change whether he's going for one or the other? It doesn't change it because your goal is to proc your passive as quickly as possible anyway. So Hail of Blades just. Αβατάριος αυτό που είπες ήταν σκληρό και κακό. Is generally better with the burst version, so he might be playing more of the on-hit side lane thing. But we'll see. Static shift Dusk and Dawn is a possibility. I don't. No. All right. Well, invade now coming through from Linsus. Το πήρε ο Skins. Είπαμε, ο Skins ρε φίλε έχει μια νοδική καριέρα. Ελπίζω να τον δούμε και του χρόνου στο leg, να μην του πάρουν τη θέση. Στα 18 λεπτά με 13 και έτσι έκαναν 223 damage με Hob. 223. 223. Κάνει στο level 1 12 damage με τις 3 φάπες, αλλά έχει και AP ratio. Okay, για παράδειγμα, όταν φτάσεις late game, σου δίνει 60 damage με τις φάπες. Οπα. Για κάτσε λίγο, ο Gunter μέσα κυνηγάει. Φλασάρει, αλλά φλασάρει και ο Νακνάκο. Αλλά ο Δράκος το κερδίζει. Καλό. Κανονικά, στο late game, 240 θα πρέπει να έχεις κάνει με ένα κόμπο περίπου. Ο Γιώπα τον έχουν κάνει λίγο μπάλα. Το Skins παίρνει 6 παίζει Champions που δεν μπορεί να κάνει κάτι. Τώρα για το Scuttle, μα έτσι πρέπει ρε φίλε, είναι το σημαντικό Scuttle. Μεγάλος leader λέει, όπου θα γυρίσω μόνος μου πίσω, άσε με ήσυχο. Θα με πετούσες εσύ πίσω, αλλά φεύγω μόνος μου λέει ο leader.
Έχει γίνει κάτι με το New Season 2 Games τώρα, 2-16, Top Jax vs Trinda. Ο Jax δικός μου! Είναι όλοι πράκτορες, παιδιά. Είναι μόνιμοι πράκτορες στο solo queue. Όταν το καταλάβουμε αυτό, θα είμαστε μια χαρά, okay. Εσύ να μην είσαι πράκτορας και όλα εντάξει. Λέω δημολέων. Yes, medic, it could be Dusk and Dawn. I'm just giving options. I think logically we can agree he's very likely going Trinity Force. No, because he built Dusk and Dawn in one of his solo queue games. That's true. And he won that game, and he didn't win the game with Trinity Force. Therefore, confirmation bias implies. And the Ruby Crystal also doesn't tell us anything. No, it does not. Στο top. Παιδιά, ο Hunter, ξαναλέω, τα πηγαίνει εξαιρετικά. Fair enough. We still don't know yet what he's building. Wonder's brain and his build parts are a mystery wrapped in an enigma. Τελικά, η Shyvana είναι broken. Πάμε να παίξουμε Shyvana. I do love it. I like seeing new champions on the Rift, and Shyvana wasn't that strong until this patch, and now seems to have risen in prio a little bit. Okay. I don't think we can say that after. Oh, she's been picked more than Veigar. Sorry. Πάρα πολύ διασκεδαστικό game, παιδιά. Αν σκεφτούμε ότι οι SK έχουν αποκλειστεί από τα playoffs, είναι πάρα πολύ διασκεδαστικό παιχνίδι. Ο Νάκο low key παίζει Jace σε αυτό το παιχνίδι για να το πρακτισάρει. Είναι από τα picks του που δεν παίζει καλά. Ξέρεις, μπορεί να παίξει Vayne, μπορεί να παίξει Αγιώνε Yasuo, μπορεί να παίξει αυτά τα επιθετικά. Με τον Jace είναι λίγο άλλη κατηγορία. I've learned from chat, Vinny. Okay. One of the great things about the control ward, we've explored the fact that it keeps spotting schemes, but because of the Grand Starfall, having it that deep gives you so much information about where you need to play as a bot lane or as a support. Μίκη, με αυτό το HP τώρα, ρε φίλε, γιατί μου το παίζεις γκαμπόζος, μπορείς να μου εξηγήσεις. Ο Τζάρβαν μου παίζει σαν μπέτα. Combo flash στο Mickey. Θα δεν βγάζει και πολύ damage. Το tempo το παίρνεις καθαρά για τα teamfights. Το fleet το παίρνεις για να παίξεις λίγο fight, για να παίξεις πιο αργά games όπου θα πετάς μία-δύο φάπες και να φεύγεις. Αν παίζεις μεγάλα fights, παίζεις tempo. Έχεις πάρα πολύ damage στο champion γιατί σε σώζει από το kit σου που δεν έχει... Συνήθως ένα AD carry έχει steroids. Okay, damage steroids που το βοηθάνε για να κάνει παραπάνω damage. Η Caitlyn δεν τα έχει αυτά. That's kinda shit. Oh, δεν έκοψε καν το stun. Wunder, πού πας? Πες να πεθάνει, bro. Φύγε για το wave. Nah, not even the wave. Μπαίνει μέσα όμως ο Λίντσας. Το πρώτο αίμα για τον jungler της Vitality, όπου δεν έχει το ulti, αλλά αυτό το flash combat είναι αρκετό για να πάρει το kill. Νομίζω πως ο Wunder λίγο εδώ πέρα δεν μαγείρεψε. Παιδιά, ο Skins θέλει πολύ να φλασάρει για να πάρει το kill, να ξέρετε. Θέλει πάρα πολύ να... Πέθανε. 9! Αν σωθεί, δεν θα σωθεί. Leader φεύγει. Playoffs δεν έχουν περάσει όλοι. Playoffs έχει περάσει σίγουρα η Navi, η Vitality, η KC. Αυτοί οι τρεις έχουν περάσει οι Playoffs. Γιατί πάει Dusken για το healing? Που τώρα το Dusken Dawn μου αρέσει παραπάνω από πριν, γιατί τώρα είναι φοκουσαρισμένο στο να κάνει heal, αλλά το Trinity δεν ήταν και αυτό καλή επιλογή. Οι Fnatic για playoffs, παιδιά, θέλουν πολλά. Ένα θα τα βλέπουμε κάθε μέρα. Οκ, θα τα αναλύουμε γιατί τα σενάρια τελειώνουν. Και ειδικά την Δευτέρα που παίζουν το τελευταίο παιχνίδι τους θα έχουμε μια πολύ πιο καθαρή εικόνα. Spectra δεν έχει σημασία τόσο το GX. Έχουν χάσει ήδη από GX. Η G2 είναι το θέμα και η MCOI. Επίσης, οι KC έχουν 0 λόγους να μην περάσει Fnatic, αφού τους κάνουν μπάλα. I feel once again perhaps a for fun game. I don't know. Maybe Shyvana was good back in the day. I don't remember. We've seen it twice. Yeah.
so probably not. Probably not. The evidence would suggest, but I've kind Ήταν ένα αντιθέσιο αεροπλάνο που έπεσε πάνω σε ένα νεκροταφείο. Η Τουρκική αστυνομία κατάφερε να βρει. Συνεχίζονται. Dragon, a little bit of a late one, but Vitality is going to start this one off. It was Timo we've seen twice. Wasn't Shyvana? Sorry, Veddy, that was entirely incorrect fact. Στάτορα, αυτό ήταν αστείο. You got to be careful a bit, Linces, because you don't actually have any mid prio. But Δηλώς ζατώνες μπάλα τους έκαναν. Ωραία, πες μου αν συγκρίνεις τώρα κάποιον στην Fnatic με τον Kydrel. Να καταλάβουμε το point σου. Γιατί δεν υπάρχει point εδώ. Ωραίο στανάκι. Ωραίο στανάκι και ο Γιώπας μπορεί να φάει damage, αλλά ο Μίκη θα πάρει το kill. Ο Μίκη σκοτώνει, μεγάλος δολοφόνος. Πόσες φορές θα το δω αυτό, περιμένετε λίγο. Πόσες φορές θα δω αυτό το trade να εξελίσσεται μπροστά μου. Πάτησε πάνω σε παγίδα ο Γιώργης. Ήτανε πολύ γεωργικό play από τον Skins και αυτός λιταρισμένος φαίνεται να είναι. Περπάτησαν πάνω στο trap, τον έπιασε με το trap. Ο Κάρζι μπορεί να δώσει τη χέντα. Ulti από το Lintzas που ξέρει ότι ο αντίπαλος του δεν έχει flash από πριν. Easy peasy. Για Λέγκαν ξαναμπορομάδες δεν έχουμε ιδέα. Δεν έχουν ανακοινώσει τίποτα εκεί στη Riot. Στο EMEA Masters. Οι Vitality παίζουν για το top 4, είπαμε. Το top 4 είναι πολύ σημαντικό γιατί περνάς σε bracket με losers bracket. Ενώ αν είσαι πέμπτος έκτος δεν έχει loser bracket. Οπότε παίζεις καθαρά για top 4, καλή θέση, ώστε να είναι πιο εύκολος μετά ο δρόμος σου ως προς τον τελικό. You know what's a really good counter to upgraded boots? When you Upgraded boots? Yeah, exactly. The magic resistant shield is extremely valuable. Ωραία, ακούστε λίγο. Ο leader μπορεί να είναι challenger, δεν ξέρω εγώ τι είναι, echo παίκτης. Γιατί πάει Dusk and Dawn σε αυτό το patch? Οκ, θέλω να μάθω πόσο echo με Dusk and Dawn θα κάνει damage σε αυτό το game. Φλέσσαρος! Πολύ μπροστά. Οκ, δεν ξέρω. Ο echo με Dusk and Dawn πρώτο item χωρίς kills δεν θα μπορεί να κάνει damage. Θα τους χιλάρει. They're going to use this as an opportunity. Oh no, they're not going to start because the grubs are actually already being started. Wonder will not steal away any of the grubs. And Vitality still just ultimately getting more on the map. A 2.1k gold lead. Naknako. Γενικά ρε φίλε, αυτό με τα builds, νιώθω πως οι παίκτες κλείνουν λίγο τους εγκεφάλους τους όταν φτάνουν στο να πρέπει να παίξουν καλά builds. Τον Φλέσσαρο σκότωσε, σαν έμπαινε στον Humanoid, το άκουγα, αλλά ο Humanoid έμεινε ζωντανός, κατάφερε να πάρει το wave. Φάρμαρε όμορφα και το kill το παίρνει. Skins! Το kill το πήρε ο Skins. Είχε επιθετικά ο leader, αλλά τώρα δεν έχει ulti να παίξει γύρω από τον τοίχο. Βέβαια έχει jungler! Και ο jungler του μπαίνει μέσα με το flash, λέει ο Skins, σε καλύπτω αδερφέ μου. Οπότε τώρα ο Echo που θα πάρει λίγο gold, κάτι γίνεται. Shyvana D&D το ακούω παραπάνω. Το είπα και πριν. Oh, nice route από Mickey! Γιατί κάνουνε. Οπ! Παίρνει, βγαίνει. Νόμιζαν πως τον είχαν, αλλά το tower εκεί πέρα είναι δαιμόνιο tower. Ας είμαι το Mickey. Εδώ η SK παίρνουν 1500 gold με όλα αυτά τα kills, plates και ιστορίες που έγιναν. Δεν πήγε άσχημα για αυτούς. Βέβαια, Lintzas. Πώς σας το έχεις το κόμμα, bro. Θα πεθάνω. What is this? Όχι ρε φίλε. Ωραίος ο Μιχάλης. Πολύ ωραίος όπως κάθε φορά. Βλέπει εδώ πέρα το play. Μπαπ, φλάς, έλα το παιδάκι. Θέλω να δω και το επόμενο, έτσι. Παραγωγή θέλω και το επόμενο. Δηλαδή ο Lintzas βγαίνει, δεν πετυχαίνει το κόμπο. Το έκανε short range, ήταν λίγο. Και μετά εδώ, οπ. Flash into trap. At least I'm not the only one hinting. Oh my god.
flash into trap. Bro, but this guy is a water abuser. Παιδιά, δεν παίζουν σοβαρά, όχι, δεν παίζουν σοβαρά. That's kind of what I heard, So but I think Yopper was drinking as he was in base from his water. Oh, And he was that's a like, he's a good water abuser. analysis. It's like, oh no, he's a shop abuser. He's a water abuser, you know? New tech has been added to the vocabulary. Αυτοί τώρα παίζουν για να περάσουν καλά, αν ξέρετε, σαν να σκριμάρουν είναι. And then Θες να δούμε και surrender. you walk back to a tower and you type at them, like so lucky. And then they start to type back and you just ult them 3 times. Λοιπόν, είναι κούρεμα. Είναι τα κορεάτικα jeans. Δεν είναι και κορεάτης ο Γιώπα. Άντε πάλι, μπρο! Ούλτι για ούλτι, ούλτι για ούλτι. Στο τέλος του Echo έχει πολύ μικρότερο cooldown. Οπότε στο τέλος θα συμφέρει τον Echo αυτό. Guys, πρέπει να πάει κάποιος top lane. Δεν έχουμε teleport. Και ποιος θα πάει top lane? Πρέπει κάποιος να πάει top lane. Οκ, coach. Θα πάω εγώ. Εντάξει, ο Νάκο μπορεί και να τσοκάρει από το pick. Παιδιά, ο Στάθης γράφει ανέκδοτα στο chat και βλέπω ότι αυτό το game μαζί είναι όλο ένα... Δεν είναι ένα το ούλτι. Ξέρει ούλτι κάτω, άντε. Μπράβο. Ένας κλέφτης αποφασίζει να κλέψει ένα σπίτι του Σίον, το παρακολουθεί, μαθαίνει πότε θα λέει. Wave clear not going to be enough from leader there as more places secured, your base is interrupted. Vitality though really putting the pressure on the map right now. They did lose that έχει κι άλλο part, bro. in a fantastic spot. Κάθομαι και διαβάζω αυτό που στέλνει και έχει άλλο part. Wait, είναι dead. Έχει ulti, θα πάει, δείτε εδώ, θα κάνει ulti πίσω στη βάση. Γιατί δεν τον ταϊβάρουμε. Χαμότ. Παιδιά, το πρωί σας έλεγα δεν ήταν όνειρο, ήταν πρακτικά sleep παράλυση σε εμπειρία. Ήταν καλό, αλλά εσείς είστε λίγο περίεργοι. Ο Jace φοβάται. Και δεν πηγαίνει κοντά στο tower. Ήρθε η ώρα, ναι! Χθες το βράδυ, παιδιά, τα έπαθα πάλι όλα. Insane εμπειρία. Να το ξαναπάθετε κι εσείς. Ωρε χέντες. Ωρε φλάς, έχουν πιάσει τον Γιώπο. Ο Γιώπο είναι dead, παιδιά, κάνει πάρα πολύ damage η Caitlyn. Κάνουνε all in στον Λίντσας, αυτός πηδάει και μετά ντασάρει μακριά με το ultimate, περιμένει στο skins για να πάρει το kill, αλλά όλη η ομάδα του σιγά σιγά πέφτει κάτω, ενώ ο Δράκος έρχεται από την πίσω πλευρά. Ο Δράκος θα φύγει όπως ήρθε. Τα λέγαμε κύριοι, τους λέει, παρακαλώ το fighter δικό σας μαζί με το Herald. Εγώ απλά ήρθα να πάρω το wave. Εμείς θέλουμε SK να χάσει. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Αλλά έχω πει ότι έχω βάλει ένα στοίχημα. Αν κερδίσει η Vitality παίρνω 1 million, αν χάσει η Vitality πεθαίνω. Οπότε, οι φωτογραφίες που βγάζουν είναι τόσο meme. 1v9 Νακνάκο, δεν έκανε τίποτα. Δεν έκανε τίποτα όμως. Παμ, μπουμ, μπιμ! Μπρο, Νακνάκο κάνει 1v9. Και κάνει 1v9. Ο Δράκος θα μεγαλώσει, παιδιά. Μεγαλώνει ο Δράκος. Φλασάρις. Πάει και βορτάρει κιόλας. Αυτά είναι stacks για το passive της Sivana. Μπορεί να μην φαίνεται πάρα πολύ, αλλά είναι stacks για το passive της, οπότε γίνεται πιο tanky. Χουμανό. Ulti. Τον πετάει μπαλίτσα στον top laner του και ο top laner του λέει έλα εδώ. Vitality are really starting to snowball this game now. SK keep getting caught out of position. And it's getting quite challenging, I would say, for SK. Not bad. Not bad. Nako will just be able to walk out. Are they diving bot lane? Oh, no, they're not. Went in with the Dragon's Descent, and Humanoid didn't even Humanoid δεν φλάσαρε, έκανε rocket belt. walked away from it. Okay, bit of burn damage thrown down onto Humanoid.
Wanda hasn't reached full power yet, but he's getting there. What is full power? I wish I could say I knew how SK's comp scaled, but the Boom. Shyvana I don't have enough Flash to go down. on. Τους παίρνουν όλα τα summoners. And her passive is scale mail. Oh. Leader, now the target. Sacks on it. Ο Leader δεν έχει που να κάνει ulti, You're gonna have to ult. Yep, Thunder breaks and he's probably dead now. So even with the time winder They're can't dead. escape. Good pick by Vitality again. Nice Yeah, work. Ήταν καλό σημείο για να φορσάρουν γύρω από το ulti του Echo, γιατί ο Echo δεν μπορούσε να φύγει. Vitality and they're playing meta What happened champs. to your blind faith from earlier? Blind trust happened only for Heretics. Παιδιά, τι είναι πιο αστείο, τα ανέκδοτα στο chat ή το gameplay? Now I have eyes wide open cynicism. Σφάνα Sojin Hydra. Well, yeah, Πότε έχω δει Sojin πάει. 22 minutes in when Έχει παίξει διαφορετικά builds. Κανονικά πήγαινε Trinity, δεν ξέρω εδώ γιατί δεν πήγε Trinity. Αλλά τελευταίο game πήγε Dusk and Dawn, Sojin, Riftmaker, Zekes. Με τις heal bots, εδώ δεν πήγε heal bots. But hey, look at that. Humanoid now has 3 completed items. Yeah. The leader doesn't even have his second finish yet. Χωρίς παρεξήγηση δεν νομίζω να βλέπει κάποιος το game. Chat, όποιος βλέπει το game, να σηκωθεί όρθιος τώρα. Humanoid just has. I suppose, yeah, they did actually. Yeah, you're right. No, Τώρα! they did just start killing everyone. That is true. Εδώ είμαστε για League of Legends. Κάθισα. Τι? Σηκώθηκα. Yeah, probably. Probably. Okay, Wanda. Show us what you got. Level 15 on the Shyvana. 16 might be the power spike, Eddie. It's a possibility. One that comes out. Okay. Holds the wave. Ember strike. Δεν είστε κότες ρε φίλε. Σηκωθείτε. Normal form, not 3. Currently he's got this visage on. Trying to be Alex Strasser. What he needs is another Να δω τη Σιβάνα εγώ. like an augmentation. Κάτι He's κάνει obviously τώρα, devastated. παίζει αυτός, προσποιείται. If you could get an Orgivoku in here, Right. with that Ebon Might, You're would saying really a lot buff of him. words, and I have no idea what any World of of them mean. Warcraft. Oh, that makes Like sense. all of the 35 Nerd plus. stuff. Okay, got it. Αυτός είναι δεύτερος δράκος μόλις. Νιώθω πως είμαστε πολύ πιο μακριά στο παιχνίδι από δεύτερο δράκο μόλις. Nerd stuff, dude, man. You're addicted to Lost Ark. It's different, okay. Καλά, καλά, εσείς μιλάτε για το Razork. Σήμερα ο Razork σμέρφαρε. Σήμερα ο Razork έπαιξε σαν να είναι ο παλιός καλός Razork. Not enough people play it. Τρίτος. Δεύτερος, έχουμε There was δύο. one cheer in the crowd there. I think isn't one other person I in the think crowd that's plays because it. a minion died, True. and they want more. Yeah, game has blood slowed for the down a blood little god. bit. Yeah. Well, because Vitality at this point are just kind of taking control over the whole map. Humanoid έχει 3 items. They can kind of just do whatever they want. And at the moment they don't Well, want not to quite force Και it. έχει anything at the moment. 3 items. Θα μπορούσε να προσπαθήσει να φαϊτάρει εδώ. Θα αποφύγει το stun, βάζει τα slows, είναι κάτω από το tower, περιπάρει το Sivana, θα κάνει ulti νωρίς. Μετά τα Sari. Μπορεί να κάνει space glide στην αντίπαλη ομάδα, περιπάρει το skin, shutdown για τον Jin. Flashy. Flash λέει με μόνο. Παιδιά, μπορεί κάποιος να πάει στο top lane. Μπορεί κάποιος να πάει στο top. Όχι πάλι, τι γίνεται ρε φίλε. SK stacked as 4 on the bot side of the map, and they forced a fight. Έκανε ulti νωρίς. Και ο δράκος είναι unstoppable, δεν μπορείς να το πετάξεις πίσω. In fact, unstoppable dragon is in fact unstoppable. The funniest thing to me about that sequence was Linsis flashes over the wall to get out, comes back in, realizes the fight is still Oh, on. Oh, shit. now he's EQing in. Oh shit. Goes in onto Mickey here. Άρα να τους μαζέψουμε. Τον πήδηξε τον τοίχο όντως. And Mickey needs to try and run. There's no Mickey, cannibalism Mickey, for Linces, Mickey. but, Νομίζω Linces πως is είσαι up, dead. even with a good shattering strike. Και τώρα μπορούν να πάνε Baron. Damage έχουν άπλητο. Yeah, so after SK find picks, Vitality immediately. Αζίρ δεν έχει teleport, αλλά μπορεί να έρθει σιγά σιγά. Βήμα, βήμα. Yoppa, of Yomping all onto people, Yoppa. as Baron is now alive. Oh. So Wonder TP'd. Δεν το γιατί παίζει Lek, όχι για πολύ. It was only flashy there. Θα τον στείλουμε πίσω στην κουλάκ, μην ανησυχείτε κύριε. Παιδιά, εδώ skins, κλέβει τον Baron, GG! But like, you push side, you know, TP to Baron. they're already dead. Θα μπορούσε, θα μπορούσε. I can't. Οκ, υπήρχε μία ελπίδα στο να κλέψουν τον Baron. Το ακούω. 20 minutes, okay? Some point we need a DNR in here. There's only so much adrenaline we can inject. Yeah, of course. As a reminder, Είχε SK το are καινούριο eliminated item. from the LEC playoffs, Duskblade. as they just Όχι, δεν λέγεται can't Duskblade. win enough. Λέγεται They, Cyclo Sword. This series. yeah, and you might Νομίζω sit there skins and think, καλός well, είναι. hang on.
Καλός είναι, αλλά σε αυτή την ομάδα, φίλε, αν είχα αυτούς τους δύο solo laners, θα έκανα και εγώ εγκληματικά πράγματα. Εγκληματικά πράγματα. Ούρι να κρίτ, παιδιά, έρχεται ο Γούντερ! Ο δράκος μου μεγαλώνει. Νομίζω πως χάσαν το game. Wait, το Γούντερ μπαίνει μέσα. Η Σιβάνα γιατί κάνει damage, εγώ δεν κάνω damage με Σιβάνα να παίζω. What the fuck? Εντάξει, useless είναι τελικά. Παίρνουν κάποια kills, ok, καθαρίζουν λίγο κόσμο. Ο Τζέις! Γιατί δεν είναι ποτέ με την ομάδα. Μπαίνει μέσα όμως αυτός έχει τρελαθεί, παιδιά. Θέλει να πάρει τα kills του Rocket πάνω στον τοίχο Humanoid πάρα πολύ low. Μπαίνει μέσα ο leader kill. Έχουν πάρει 3 πίσω για δώρο οι μεγάλοι παίκτες των SK και ακόμα μπορούν να παίξουν το fight. So it was a 2 for 2. It was a basically one fight because Vitality will get the tower and Humanoid said not on my watch. Flash. There's the stun from the shield vault. Leader Boom. time wide just short. Aegis assault well played by Skeens, but Nako gets the knockback on. Εντάξει, παιδιά. Ο ulti Echo. Αν σε λένε Nako, νομίζω πως έχεις παραπάνω, ρε φίλε. Έχεις παραπάνω jeans από τους υπόλοιπους. Ή απλά το τρέχουν εκεί δύο. Δεν ξέρω ποιος το τρέχει παραπάνω. Εδώ ο καημένος ο Κάρζι παλεύει για τη ζωή του. Ο Humanoid δεν έχει βαρέσει το φάπα. Ο Humanoid τώρα ξεκινάει να βαράει πάνω στην ασπίδα του άλλου. Εδώ τι πάθαινε να δούμε. Humanoid. Κάμερα. Close up πάνω στον Humanoid. Δώσ' το. Ωέι. Διασκεδαστικό παιχνίδι, παιδιά. Αν θέλετε κι εσείς να παίζετε διασκεδαστικά παιχνίδια στη ζωή σας, μπορείτε πάντα να κάνετε εγγραφή και να πηγαίνετε παίκτες του LEC. Και μπείτε στο lec.gg, γράψτε το όνομά σας, το ήλο σας και από πού είστε. Και μπορεί να σας διαλέξουμε για το επόμενο παιχνίδι στο stream. Α? Do you just say it applies static shield? It's energized on spell effects, is what I'm saying. Yeah. It gives you lethality and then does a burst of damage after giving you the lethality, which is nice. Wonder. Okay, θα το πάρουν το ulti. Wait, δεν έχει flash. Βλέπετε τι εννοώ ότι Σιβάν είναι shit. Δείτε εδώ πως τη σκότωσαν. Εδώ θα πεις για ενέμπα. Παιδιά, αν θέλετε να παίρνετε φθηνά games, ok, αν αγοράζετε games για το PC και θέλετε να παίρνετε φθηνά games σε καλές τιμές, από αξιόπιστη πηγή, αν δεν σας δώσουν το game σας δίνω εγώ τα λεφτά σας πίσω, θαυμαστικό ενέμπα, στο chat. Παίρνετε από το link του stream και πληρωνόμαστε όλοι μας. Παίρνουμε όλοι από κάτω, έχουμε και εκπτωτικό κωδικό. Οπα, Humanoid είναι μέσα τώρα στο zones από τον Bard. Ο Bard δεν μπαίνει μπροστά και να πάρει τη σφαίρα, μετά μπορούν να κάνουν τον drift και να πάρουν το kill στον Mickey. Με το Mickey τώρα να είναι dead και τον Echo να ποσάρει το lane, το bot φαίνεται να είναι λίγο γυμνό. Ναι, ο Δράκος μπορεί να πάει στη Vitality, αλλά το Tower θα πέσει 100% και ο Echo είναι μόνο η ελπίδα. Μήπως μπορεί να πάρει κάτι παραπάνω, αλλά βλέπετε το Tower στο top έχει ακόμα 2 plates. Παίρνουν πάλι για το fight, το Skins κάνει το δικό του stun, ναι, το Rude μπορεί να πετυχαίνει, αλλά η Caitlyn απλά μπορεί να δώσει χέντα μετά τη χέντα και να αφαιρέσει τη ζωή του αντίπαλου jungler. Inhibitor εκτός και η Vitality σε μια θέση όπου για να χάσει κάποιος πρέπει να φύγει από αυτή τη θέση. Να πάει και να παίξει από άλλο PC. Δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Δεν φαίνεται στην οθόνη. Όταν έχουμε lag δεν φαίνεται τίποτα στην οθόνη. Όταν έχει lag μόνο εγώ φαίνομαι στην οθόνη. Towards that 10,000 mark, double digits for Vitality is their lead. 30 minutes in, I think the game has been over for about 27 of those. I would not say that's the case. For like 50. I think that's a bit dramatic. I think the fight over Herald pretty much cemented it when Vitality got a 1 for 4 trade. That was when things kind of went very wrong very quickly. Να σας πω ότι το game είναι fiesta, έχω βαρεθεί λίγο. Γιατί είναι προβλεπόμενη fiesta, όχι απρόβλεπτη. Even then, man. No, because so you have to understand 30 minutes plus, death time is now 40 seconds plus. True. So a single int can bring SK back in terms of gold injection. Όσο είναι, παιδιά, αυτή η Caitlyn δεν τη φοράει. 100% crit, magic resist, πάρτι για να την προσέχει, ο Echo κάνει 0 damage, δεν ξέρω, δεν έσπασε καν την ασπίδα του άλλου. Ulti πάνω στο Μιχαλάκι Χ. Ο Μιχαλάκης θα πεθάνει, παίρνουν πάλι στο leader, αυτό στασάρει μακριά, όχι μόνο είναι κοντά, μετά παίρνουν πάλι πάνω στο skins. Βέβαια η ultimate του Flash σταματάει τον Humanoid για να κάνει τα δικά του dash και μετά ο leader, παλάκια λέει! Damage, nowhere. Γιατί δεν παίζουν πια Dusk and Dawn στον Echo, γιατί δεν κάνουμε damage. GG!
Μπράβο στην μεγάλη Vitality. Μπορεί να είναι γελαστός, μπορεί να είναι κεφάτος, αλλά σίγουρα δεν είναι ο Αμερικάνικος Δράκος. Μπορεί να πάω ρε kill όμως ο Skins. Θα τον σκίνσει. Έχουνε minion, ναι. Μπράβο. Ένα minion, εγώ σας είπα, θα πέθανε και αυτό το minion. Let's go, Mickey! Μπράβο. Παιδιά, μπορώ να πω κάτι άλλο εκτός από μπράβο σε αυτή τη μεγάλη ομάδα, πείτε μου λίγο. Είναι μία από τις δυνατότερες, πιο όμορφες και δυνατές ομάδες που έχω δει. W. Ωραία, και τώρα πρέπει να βρούμε τι θα φάμε για βράδυ. Γιατί το stream πιθανότατα να τελειώσει κατά τις 9.30, οπότε σήμερα τελειώνουμε και νωρίς. Πίτσα. Παιδιά που έχει καλή πίτσα στην Αθήνα. Να σας πω την αλήθεια, μία πεπερώνη πίτσα την έσκιζα. Αλλά μου είχαν πει μία πιτσαρία, την ξέχασα, πώς λεγότανε. Pizza man, benvenuto, pizza latrigiano. Pizza days. Ρε, πώς μου είχε πει όλος την πιτσάρια. Παπάς. Παπάς, παιδιά, έγινε πίτσα παπάς. Αυτή πρέπει να είναι. Shyvana, first. It's the first time we see the champion. What do we think of it? What do we think of what it does? What is going on? Insane, αυτή τη στιγμή ήταν insane. I don't know, like, Wonder tried to make some things happen, but I think overall, like... So, if you want to know what Shyvana does, that's it. That's it, that was okay. it. Sorry, I blinked. What did I miss? Sorry. Λατριτζιάνο έχει 3,9 ρε. Here goes. That's it. I mean, I'm sure we're gonna see. I mean, we're not gonna see it No, again. okay, that's it. But did you do it a third time? No, so she probably did a couple of times. So that clip was the perfect explanation for video for little Timmy that just comes home from school and he's like, wow, there's a new champion released. The Italians. It was like, and all that stuff and you're like, whoa, I'm gonna have so much fun playing it. Πεπερώνι Νάπολη, 32 εκατοστά. Little Timmy goes into a game and that's what happens. And that's what happens. Nothing. 32 εκατοστά είναι μεγάλη. It doesn't do anything, it just runs Για πίτσα μιλάω. Για πίτσα μιλάω. But like, Winter had fun at least and it's a great callback to all the times back in the day, back when he was actually with G2 and back when he was playing with Yonkos. And Yonkos is the one who tweeted actually that in 2019 Wonder actually and he was talking about the champion, referring it to the Shyvana, playing it against the Shy in Scream. So there you go. And this one went just as well as he did against the Shy. For me, everyone is complaining, oh, the broadcast uses 2019 as a reference so many times. But even Yankos is coping. Yes. And it's like, Shyvana did this and that. He knew exactly what we were going to get. Talking about Wonder, you saw it earlier, but I think it's time to revive one of the oldest memes we have. Πείτε κάμεις του μάτς. Πείτε μου κάποιο καλύτερο, ρε φίλε. Αυτό περιμένω, να μου πείτε κάποιο καλύτερο. I think it's one way to summarize this game. So guys, make some sense about what we saw here today. This was the most yakety sax game I've seen in a while. Because it was like you have this play where Yop is flashing to die underneath tower just after seeing Karzi flash in to die underneath the tower. And then like water spillage. Bro, he was about to cope that water. Did you see? He was like, and he was like getting yanked in the. Πορτοφίνο, μου το έβγαλε αυτό. And this guy, he's doing Herald when Baron's about to spawn. I cannot take the Herald. It's out of time. Yeah, of course it's out of time. It's a dumb risk. He started it. Bear in mind that one of these teams is playing for top 4. Μαλάκα, θυμάστε είναι καλά ρε, θυμάστε περισσοπέντες. Humanoid dashed into Fleshy's Bardold at the end of that game. He just dove into the Tempered Fate and was like, oh, I guess my bad luck. Για ο άλλος μου είπε να πάρω πίτσα φαν. Μα την Παναγία, ρώτησα από πού να πάρω πίτσα και μου έγραψε πίτσα φαν. Τον πυροβολάς στο game, ναι ή όχι. Bro, δεν γίνεται.
doesn't matter. You can still have fun. I think that's the bottom line here. If we have to highlight one player, it's hard because I feel like Naknako had a really good game. Humanoid had a good game. The Vitality The fans left, okay, it's fine. the fans left. It's fine. I'm gonna answer for the fans. Who is it? You know who has the most fun? The guy who carries. Τελικά δεν έχει The το guy who πόρτοφ carried εδώ. was Linsas. Yeah, I because- thought that he was Jesus. great. He set up the early game and the mid game extremely well. Sure, Naknako ended up being 2k gold up, and everyone ended up being 2k gold up. But you need to appreciate, toss a coin to your jungler because he was Ωραία πακετούλα εδώ. to beat this game. Μπράβο. Yeah, he had an absolutely fantastic game, and honestly, I think it's sick to see because I have really been impressed by Linsas this split. Like, obviously, this is a weird game to kind of talk about it, but Yeah. I do Ρεπόρτο think this φινό man has και been δεν χάσεις. absolutely Αν και phenomenal for τώρα για κάποιο λόγο δεν το βρίσκω, ενώ πριν είμαι σίγουρος το είδα. Vitality stepped up as much as they had this split. He's been dictating the pace of the early game, constantly keeping the enemy jungler in track, and just making it so much easier for what is already strong lanes to just elevate themselves 10 times more. And you look at the goal graph, like, we forget that this was a stomp and almost 10k goal. Οι άλλοι έχουν ένα συν ένα Because of πίτσα. how messy it was, but for me, it's Πίτσα another φαν ήταν τρας, testament of ντόμινος χίλιες how φορές. Vitality thrives in chaos and how they control chaos, whatever happens. Did they thrive? Because I don't know. They did. I mean, I suppose, yeah, they won, but like, I'm watching this game. They kept and on snowballing that lead. They were in control. I'm just having flashbacks to cards. Παιδιά, βρήκα που το πάρω τέλος. Βρήκα που το πάρω τέλος. Βρήκα. But Dagda, go back, go take a trip down memory lane. Vitality of old. Θα πάρω από τον Pizza Man. And the gold lead would start going up. What would be the one thing they would do? Οκ, Pizza Man. They Τέλος. would throw it, and that's where every Vitality's anxiety comes from the fact that they would get these leads at 10-15 minutes. Το game ήταν τόσο ωραίο που αναλύουμε ποια είναι η καλύτερη πίτσα στην Ελλάδα. Όποιος θέλει να βάλει τον bot του εδώ πέρα μπορεί τώρα. They make messy stuff happen, but it's still in their control. I mean, outside of the little oopsies that happen every now and then, but they play along with it. It still makes us feel like. Θα παραγγείλω μόλις μπούμε game για να έχει φτάσει ζεστή μόλις τελειώσει το game. Παιδιά, αύριο ενημερώνω πάλι, έχουμε LCK το πρωί. Καταλαβαίνω ότι πολλοί μπορεί να φύγετε, γιατί αυτό το game δεν σας κρατάει το ενδιαφέρον. Δηλαδή, εμείς θα το δούμε, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Αλλά αύριο το πρωί έχουμε KT vs Bro. Οκ, φανταστικό παιχνίδι. Και μετά έχουμε DNS vs BFX. BFX χωρίς τον GOAT. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Και πω, αύριο η μέρα είναι λίγο. Αύριο παίζει να παίξουμε όλη μέρα variety. Κάνα solo queue μήπως. Μου έχει λείψει το solo queue. Μόλις παίξω θα μου περάσει. Αλλά μου έχει λείψει το solo queue. Τώρα, καλό ταξίδι, φίλε μου. Σήμερα λύσω ο GOAT. Μη μου το θυμίζεις! Απόγευμα έχει Shifters εναντίον Team Heretics και μετά παίζει G2 Navi. Το G2 Navi είναι insane. Παιδιά, για να καταλάβετε σήμερα τι έκανα για να περάσω την ώρα μου. Okay, έβαλα ένα βίντεο, δεν το τελείωσα. Είδα ούτε το μισό. Που είναι 2 ώρες βίντεο όλη η ιστορία του Resident Evil. Από την αρχή μέχρι το τέλος, μέχρι το 9. Είναι 2 ώρες και 10 λεπτά βίντεο. Banger. Σαν να βλέπω ταινία είναι. Βέβαια G2 Navi, ναι, αύριο έχει G2 Navi και είναι... μια σκληρά... In your best man speech, you said my wife is funnier Κεφάλια. than me. That's factually correct. Okay. We're in range. Nah, it's fine, man. It's fine. Relax. I've got this. I have years and years and years of experience. Yeah, but it's gonna... Δεν ήθελα να σε ρωτήσω, πιστεύεις ότι ο Paze έχει κάπως κλειδώσει και δεν βλέπουμε το 100%? Σίγουρα δεν παίζει το 100%. Το Paze είναι ένας πάρα πολύ επιθετικός και τρελός παίκτης, όπου για κάποιο λόγο φέτος δεν έχει βγάλει αυτό το αποτέλεσμα με την T1. Δεν ξέρω τι φταίει. Δεν ξέρω ποια είναι τα προβλήματα, ειδικά με τον Κέρια δίπλα του. Αλλά θα έπρεπε να είναι ξεκάθαρα. Τι φίκι, αν είναι φίκι, παίζει να παίζουν ξύλο, Bog WWE. By the way, τώρα ο Mouse είναι εδώ που έλεγε 1-0 σε Escape. Πού πήγε. Γιατί το πρωί μου έλεγε όχι, είπα ότι θα κερδίσουν, λέει, η KRX. Πώς έκανε από πάνω, κουτρουπατράκατα έκανε, ρε. Certified κουτρουπατράκατα.
Λοιπόν, ads λέω. Chat ads τώρα, για να μην δείτε ads μέσα στο draft, μέσα τίποτα, παίζουμε ads τώρα και μετά είστε ελεύθεροι για το υπόλοιπο του game, του draft, το πάντα. Οκ, πάμε. Οκ, πρέπει μία φορά την ώρα να παίζουμε ads, οπότε όσοι βλέπετε ads, δείτε τα. Όσοι δεν βλέπετε ads, να είστε καλά. Να είστε καλά, αλλά όσοι βλέπετε πρέπει να τα δείτε, ρε φίλε, κατάλαβες. Δεν μπορώ να μην τα παίξω μία φορά την ώρα. Είμαι αναγκασμένος. Who are you to tell me what I find fun or not? I feel like that if I take a consensus, most people would say you talking about static shiv wouldn't be fun. If you took a census, perhaps. If you took a consensus, then people have already agreed on something. Γιώπα, ωραίο μαλλί. I feel like I was correct in my Αυτό με το flash trap, αν το είχαν κάνει κάποιο παιδί στο HLL, θα μας είχαν ζαλίσει. Μπρο, αν το είχαν κάνει στο HLL, θα μας είχαν βγάλει στις ειδήσεις. Η Τατιάνα Στεφανίτου θα έλεγε απίστευτο flash από νεαρό. Comeback. Ωραία, Ηλία, αν γίνει comeback, θα σου κάνω εγώ gift sub στο stream σου, εντάξει. Θα μπω εγώ στο δικό σου stream και θα σου κάνω το gift sub πίσω. Deal? Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει comeback. Μπαρώνουν νόκ για τον Λίντσας. Αλλά μπαρώνουν και ας μόνοι τους. Bro, δραφτάρετε. Νάκο, η ομάδα σου δραφτάρει, brother. What are you doing? Γιατί κάνει mogging, ισχύει. I see. With mogging, you don't need to mew. What does Pokemon have to do with this? Έχετε δει το καινούριο trend όπου streamers μπαίνουν στο Omegle και κάνουν mog battles και κάθονται και κοιτάνε την κάμερα έτσι και είναι όποιος κάνει mog τον άλλον. Bro, what the fuck? Τι κάνουμε? Τι κάνουμε σε αυτή την κοινωνία? Για ποιο λόγο κάνουμε mog battles? Μπορώ να ξέρω. Γιο πακάισα big. Μου ακούγεται full άρρωστο. Τι θα πει κάνω mog, δηλαδή τι όταν σε κάνω mog, τι σε κάνω? Μπορεί να μου πει κάποιος, τι σε κάνω να σε κάνω mog? Ezreal Nami. Isn't it more highly encouraged? I'm pretty sure. You're not allowed to lie on LEC casted us. Sorry, that wasn't Ezreal Nami Xin Shao. AP Xin Shao. good disengage for the Vi. Oh wait, είναι Kai'Sa με static save, τα καινούργια items. Μπορεί. Locked in now for Vitality. You did a good call on that one, Betty, by the way. It's a solid jungle pick. So now it's probably Norless is open. No, it's not. No, you're right, it's not. Rakan then. I'm sure I like the Rakan. Does give like Rakan, you were always sorry. I'll go a bit deeper. Παιδιά, πάνε full all-in combo. Οι SK πάνε το πιο σκληρό all-in που μπορούν να πάνε αυτή τη στιγμή. Πάρα πολύ σκληρό all-in. Που εδώ ξέρεις ο Human μπορεί να παίξει έναν Αλισάνδρα. Ρε, σοβαρά ρωτάω, τι είναι mogging? Οπότε mod, πότε θέλεις, πες μου. Right, yes. Banning Renekton usually indicates that SK want Ambessa. That's it's a possibility. Renekton, μα εφόσον ο Νάκο δεν παίζει Jace, ό,τι άλλο και να παίξει θα σ' ανοίξει. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν είναι Rumble. Στο mid καταλαβαίνεις πως ο άλλος μπορεί να πάρει Ari, αλλά θες να τον κάνεις να πάρει Ari για να τον κάνεις counter pick, γιατί θα πάρει Ari blind και εσύ θα παίξεις blind top lane αναγκαστικά λόγω του ρο 5. Λόγω του last pick, ας το πούμε, δεν είναι ρο 5. To dominate, outclass, or appear significantly more attractive, superior to someone else, particularly in terms of physical appearance. Mog σημαίνει να φαίνομαι απλά καλύτερος από σένα. Δηλαδή, πώς φαίνομαι, τι κάνω για να είμαι καλύτερος από σένα.
Wait, ο άλλος μπάνερε Sion Renekton στον Nako. Το Renekton το ακούω, το Sion. Τι θα παίξει και μπάνερε Sion. Για να μην κάνει blind ο άλλος. Okay, so we've had the leader chance, we've had the Yopper chance. Where are we going? This to me feels like a leader pick from Yopper. Could be an Leave RE. top lane for a counter. RE makes a lot of sense. Yes. Τι ζήτησε. I think we're all very, very good. You are like heavily investing in the. Ό,τι και να πάρει θα πάει blind, αυτό είναι το πρόβλημα. Style play. I would love Anivia does a similar thing. Okay, Anivia. Bro, έκανε όλα αυτά για να πάει Anivia. Μπορεί στο τελευταίο του game να παίζει Anivia. Okay. Ωραία, χούμα σε Anivia blind τι παίζουμε. Επίσης κρατάω ότι το Anivia μπορεί να είναι flex. Οκ, κάλλιστα μπορεί να πάει και top lane. Έχουμε πάει Άρη. Νάκο, δώσουμε ένα καλό blind pick ρε φίλε που δεν είναι κασάντε. Τι θα πάει. Νάρ. Θα νιώσει τον Νάρ του εδώ. Μην πάρει ο ίδιος, όχι αμπέσα δεν τον έχω δει να παίζει. Πάει Νάρ. Οπότε αυτό θα μπορούσε να είναι Anivia top, αλλά νιώθω πως ο Γούντερ θα παίξει Γιάσο στον Νάκο. Θα παίξει Wait, ο leader είναι ο Γιάσο. Ο leader είναι ο Γιάσο. Τι λέω ρε μαλάκα, ο leader είναι ο Γιάσο. Ξεκάθαρα. Τώρα να έπαιζε ο Γούντερ αυτό το pick εναντίον του Νάκο. It's so hilarious because I think if they did swap it, it would just be way better. Agreed. Okay, what is this draft? Αν μας αρέσει δεν έχει σημασία. Θα δούμε το παιχνίδι ό,τι και να γίνει. Κοίτα, να πω κάτι. Οι SK έχουν ένα turbo lean draft. Και turbo lean. Πριν μέσα save με την guys με τον Ραγάνο. Γεια σου, κάνει ult, τους πιάνουν όλους, σκοτώνουνε. Αλλά αυτό θέλει να πάει πολύ solo και το παιχνίδι. Θέλει πάρα πολύ solo queue. Δεν ξέρω πότε θα βρεθούμε ρε όλοι εμείς εδώ από το chat. Ποτέ. Bro, είστε επικίνδυνοι να σας βάλω όλους μαζί στο ίδιο δωμάτιο. Θέλετε και meetup, να κάνουμε meetup στο Gameathlon. Όποιος θέλει να έρθει Gameathlon. Οκ, όποιος θέλει μπορεί να έρθει Gameathlon όταν γίνει. Θα είμαστε φωτιά. Bro, γιατί ο Νίρο λέει συνέχεια θα πάρει τη EuroLeague. Ψέματα λέω ρε φίλε. Πρώτο Gameathlon, δεν έχω ιδέα. Έλα Gameathlon, αλλά εκεί δεν έχει disconnect. Δεν ξέρω ποιος το έχει πει αυτό, αλλά... Χαχαχα, το έχω ξανακούσει. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε πίτσα. Σαν ντομάτας, μοτσαρέλα και σουτζούκι. Θυμήστε μου στο 10 να πατήσω να σταλθεί παραγγελία. Καινούριο, Room Page Anivia. Room Page. Αφού δεν έχει Phase Rush και δεν θέλει να παίξει Electrocute, κάτι πρέπει να παίξει. Δεν ξέρω πότε θα δώσεις VIP mod με το κολλητό με τον Sadness. Ο Sadness ποτέ είναι επικίνδυνος. Λίντσας 100 games στο LEC. Μπράβο. Παιδιά, νιώθω πως θα δούμε καινούργια items σε αυτό το game. Πρέπει να δούμε καινούργια items. Πόσο Νάκο τρώει gap level 1. It's definitely understandable why he is in that conversation, especially given that he's like
he is that cornerstone for Vitality when you've got such carry players like Kazi, Humanoid and Nako spread across. So if you need something to help bring all of Παίζουμε that Grasp, together, Yasuo versus Sari. Δεν ξέρεις εσύ. Flashy has done a really good job of providing that for the roster. Yeah, I think Ούτε αυτός, αλλά... the level up from them, the upgrade from both of those players has been exceptional so Και far. τον Echo πριν με Dusk τον As έπαιξε. you say, it's a little bit hard to really Βρω, Yasuo με Deathfire Touch. Το προκάρει συνέχεια. because of how our schedule is Ωραίο going. windball. Alright, like Vitality, Και πέρα από την πλάκα, ωραίο windball. this is Τον the προστάτευσε πάρα πολύ second καλά. to last series of the tournament. We still have like G2's regular have season. 4 series. Oh yeah, of the Προκάρει και το γρασπάκι. counting that as the tournament, you know, playoffs. Sure. It's not really, but I was incorrect and you corrected me. Ωραία, εδώ Humanoid παλεύει για τα CS. I'm just gonna shut up. Oh, yeah. You didn't have to. No, it's fine. Don't want to be wrong. It's in my contract. Θα τσοκάρει ντάσαρε για damage. Apparently. Is it a lie if it's a lie of ignorance? Ρε μαλάκα Sadness, φτάνει με αυτό το copy pasta. Φτάνει, it's over. It's over. Isn't a philosophical one, not an ethical one? Ah, yes, more. Again, I've lied twice. Twice in a That's couple of rare moments. for you. Yeah, it's very true. You're picking on my Wait, αυτό είναι full playable για τον Karzi. Ο Karzi τον μπορεί να σκοτώσει. Αυτό το minion του έχει κακάρει full. Παιδιά, αυτό το minion είναι ο μεγαλύτερος τερματοφύλακας που έχω δει στη ζωή μου. Δεν κάνω πλάκα. Κάθεται μπροστά από τον Karzi και ο Karzi δεν μπορεί να κάνει Q. Έρχομαι. Πρέπει να πάρουν κάτι. Wave έχουνε. Έχουνε. Πω, Μίκη, νομίζω πως εδώ πέρα λέει, παιδιά, ελούθηκεν το play, ελούθηκεν. Κοίτα, για να ζήσει εδώ ο Wunder πρέπει να γίνει ένα θαύμα. Και το θαύμα έγινε. Και εσύ το θαύμα έγινε. Ο Νάκ δεν πέτυχε τίποτα. Ωραίος ο Wunder. Έπαιξε καλύτερο τείχο από ό,τι έπαιξε σε όλα τα games σήμερα ο Scout το πρωί. Ο Scout δεν έπαιξε ούτε έναν καλό τείχο. Νάκ, τι έχεις πάθει. Doesn't get the enhanced damage from the frostbite. It already used that, but then does have a second one. Chucks it into Naknako's back, and Naknako though can rebuild up. Αν και ο Naknako δεν σκοτώνει, ο κόσμος μου καταστρέφεται. Yeah, this is a bit of a deep invade. Skins, good damage from Skins. Οκ, να πω ότι αυτό δεν το είδα να έρχεται. Δεν πίστευα ότι θα είναι το damage. Αλλά η Vi το πίστεψε πάρα πολύ. Ο Flash. Παιδιά, οι SK το κάνουν λίγο γρήγορο tempo το game. Και αυτό χρειάζεται για να κερδίσουν. Μπράβο, Skins. Είχε jump. Δεν θα αντέξω κι άλλο game με αυτούς. Αλλά δεν έχει σημασία, αυτό μπορεί να είναι καλό. Ο Naknako τώρα είναι λίγο μαγειρεμένος εκεί. Τα CS του δεν είναι τόσο καλά, δεν έχει πιέσει. Το Anivia top δουλεύει. Και κάθε lane σου, αυτή τη στιγμή κάθε lane σου αν είσαι ESK είναι καλά. Πήρες το kill στο jungle, ο Lynchas θα μείνει πίσω από τη Vi. Μια Vi που πρέπει να βγει καλά στο παιχνίδι ώστε να μπορεί να κάνει τα ulti χωρίς να δέχεται κατευθείαν one shot. Γιατί αν τη σκοτώνουν κατευθείαν, δυσκολεύεσαι. Would make a One Piece reference, but I've never watched the anime, so I can't. Instead, I can make a Killer Bee reference. Oh, yeah? Yeah, that looks like a Killer Bee itemization. Okay. Yeah. Which you also don't understand. No, aren't they those. native to sub-Saharan Africa? They the killer are, bees? but it's also more of a, it's a character in an anime. Να σας πω κάτι, δεν έχουμε δει και κανένα από τα καινούργια starting items. Που δεν ξέρω αν είναι επειδή οι παίκτες δεν τα έχουν δοκιμάσει ακόμα ή επειδή είναι άχρηστα. Γιατί το Doran's Helm μου ακούγεται χάλια σαν starting item. Item δεν σχολιάσαμε. Full items. Yasuo wins. 2 για τις μπότες, 2 για το item. Τα grindarm αυτά. Leader τι κάνεις, βαράω γρήγορα. Φλέσι έχει flash. Έχει flash, ο Lynchas παίρνει 6. Πάει τώρα, αλλά δεν ξέρει ποιον πάει να σκοτώσει. Γιατί ο Yasuo θα καταφέρει να κάνει ulti μέσα, να πέφτει πάνω στο bubble. Και ο Skins μπει μέσα, αλλά νομίζω ότι ο Skins επειδή μπήκε μέσα θα πεθάνει και αυτός. Και να πάρει 3 kills η Vitality, αλλά μετά ο Skins δεν θα σκοτώσει τον Karzi. Υπήρχε exhaust. Ξαναμπήκε για να πάρουν τουλάχιστον έναν, να πούνε ότι σκότωσαν τον Lynchas, αλλά μόλις μπήκε πρέπει να πέθανε εκεί.
Παιδιά, πρέπει να καταλάβετε ότι το Doran's Helm είναι το μόνο starting αντικείμενο που δεν σου δίνει καθόλου health regen. Ακόμα και το Doran's Ring έχει σημεία που σου δίνει health regen. Το Helm δεν σου δίνει. Σωστά. Σωστά. Εγώ πάντα πιστός στις μεταδόσεις. Εγώ είμαι πιστός ή εσύ είσαι πιστός? Φερδεύτηκα. Το Doran's Helm, εγώ τι θα έκανα? Θα το αφαιρούσα το health, θα το έβαζα λιγότερο health και το έβαζα health regen. Το bow έχει heal, έχει omnivam. Okay, αλλά με το Helm δεν έχεις τρόπο να πάρεις HP. Μόνο με το bow έχει αυτό, το blade έχει omnivam, το shield έχει το regen και το ring έχει με τα minions. Πίστευα ότι θα μπει. Το Yasuo όταν έχει win ball κερδίζει, όταν δεν έχει win ball είναι η ερώτηση. Κάνουμε εκεί. Παιδιά, αυτό είναι normal build για Yasuo, δεν ξέρω γιατί σας φαίνεται περίεργο. Είχε 1000 gold και σου λέει τι μπορώ να πάρω με 1000 gold ακριβώς για καλό buy. Μπορώ να πάρω recurve bow botes. Μπορώ να πάρω μόνο το attack speed. Είναι Tam, Hardsteel, Dusk and Dawn. Οπ! Γιατί εδώ η Ανίβια θα πεθάνει. Υπάρχει damage, ναι ή όχι, chat? Έχει flash μόλις βγει. Καλά το παίζει. Προσπαθεί τώρα να παίξει γύρω από το stun. Αλλά θα ζήσει, την πετυχαίνει με το σπίτι. Νομίζω ότι δεν περίμενε να πετύχει το σπίτι. Θα της πάρει το flash. Ήταν σημαντικό να της πάρει το flash εδώ, γιατί τώρα αν πουσάρει μπορεί ωραία να πάρει plate. I think it's also the slow from the boomerang. No, but that's what I mean. So what would have happened was it would have been Q auto. I think that wouldn't have been enough to kill. And then the question becomes, would Knock have been able to get one more auto off? Even στο top. Well, in any case. Παρόλα αυτά είναι even στο top. Such an annoying ability. Very long cooldown, but still very annoying to play against. It sounds like you were trying to validate your Yasuo. Θα πουσάρει τώρα στο mid. Το top lane δεν ακούμπησε το tower Νακνάκο. Αλλά τώρα έχει fades και ο αντίπαλος του όχι μόνο δεν έχει αυγό, δεν έχει και flash, ενώ εσύ έχεις τα πάντα. Οπότε υπάρχει μία πιθανότητα να σκοτώσεις το top lane αν το trade σου βγει, ενώ όχι μόνο ότι παίζει εξαιρετικά τα trades. Βλέπετε τώρα το να παίζεις versus leader. Εδώ είναι που λες, έχω προπονηθεί στο solo queue. Στο solo queue έχω παίξει εναντίον αυτού του Yasuo, ξέρω τι πρέπει να κάνω. Ωραία, είναι λίγο στον Xin Shao τώρα. Xin Shao πρέπει να κερδίσει τα lanes. Γιατί τα lanes του είναι πάρα πολύ καλά, έχουν ανοίξει όλα για να γίνει gank. Η Ανίβια πάει bot. Η Ανίβια πάει bot, ενώ το bot της δεν κάνει recall και δεν έχει TP. Επειδή ο άλλος φριζάρει. Θα προσπαθήσουν να ανοίξουν play με flash ulti Vi, κάτι τέτοιο. Λέμε πως τον είδανε και δεν βλέπουν ακόμα την Ανίβια, έτσι. Δεν βλέπουν ακόμα την Ανίβια. Λένε πού μπορεί να είναι αυτός. Να πω κάτι. Είναι πολύ καλά στασίας ο Wunder. Να το flash, να το ulti. Στο tower ο Κάρζι, το stun πετυχαίνει, ο Κάρζι θα πέσει. Και είναι shutdown πάνω στο πουλί. Shutdown με ένα kill. Οπότε τώρα ο Νακνάκο λέει, αυτή κάνανε swap, μήπως να πουσάρω. Ωραίος, παιδιά, αυτό το roam που έκανε ο Wunder είναι roam εμπειρίας, γυρεό roam. Εγώ πιστεύεις ότι η Ατλάντα δεν ξέρω από αυτά, τι άθλημα είναι αυτό, cricket. Στο mid έχουμε fight. Δίνει τα buffs του στον Χούμα. Αυτό το flash ήταν λίγο ευελπιστό να ζήσω και θα ζήσει! Και θα ζήσει, παιδιά, του κάνει τη χάρη το champion του, το ulti του S!
interrupt his base. Now that Βρω, αυτό είναι άβρα! Αυτό είναι άβρα! maxing, as the children would say, right? Edwin. I don't know. I'm not up to date with the times. Δεν κουνήθηκε καν! You're right. But they still say 6-7. No, so I've heard that also went out of fashion. That's gone now? So it still happens, but it's a remnant of a bygone era of memeage. We're into a new era. Yeah, now it's 10 plus 9 is 21 or something, which is something that I remember from high school. Someone shared that! What I think that Random chose first. SK. Παιδιά, υπήρχε ένα one trick pony στο TikTok που πρότεινε κάτι τέτοια builds. Sunny day here in Berlin. Perhaps people Ή τα πρότεινε στον migrated Γιόνε. with, Τα πρότεινε και στον Γιόνε. enough different types of Sorry, beverages. you've broken my mind. 10 plus 9 is 21? It was a, I don't know what the meme is, man. I just know it's a meme. We have become the boomers, you do know that. Oh, 100%. Back in our day, it was just taking the hobbits to Isengard. Charlie! Well, there was the one with the unicorn as well. Go to the magical mountain, Charlie! Yeah, that was Έχουν τρελαθεί, παιδιά. Οι casters μιλάνε για πεθαμένα memes. Charlie bit my finger, yeah. And then the ultimate battle of alternate destiny. Yeah. And then Chuck Norris, R.A.P. Oh, yeah. The legend. Good times. Okay, maybe we should get back to League of Legends. I mean, right now we're Nothing waiting. is happening, We're it's waiting true, we a are minute, just waiting. 30 seconds. Και εγώ θέλω να δω κάποιο fight τουλάχιστον. Είναι πάρα πολύ event το game. Mm-hmm. Ο Humanoid δεν παίζει άσχημα, αλλά αυτές οι cooldown boters με τρελαίνουν μερικές φορές. Ότι με τρελαίνουν μερικές φορές οι cooldown boters. Θέλω να δω penetration boters, Σάρι. Να πιάνει ένα charm και boom, good luck με ένα combo. Ο άλλος παίζει αναβαθμισμένες άσπρες boters. The days where you weren't limited to in items you could buy depending on your role. You could just buy a jungle item. Yeah, you could kind of buy. Well, there weren't jungle items back then. The Spirit of the Elder Lizard. Wriggle's Lantern was very much a jungle item. Yeah, but that's old. Yeah. All right, I think the thing is about to happen. Okay. Oh, Mickey exchanging places with Ένα auto θέλει για να πιάσει το knock-up. Το charm. Πιάνουν το Yasuo, επειδή ο Yasuo ξέρουν πως δεν έχει flash, προσπαθούν να πάρουν το kill. Βέβαια, πετάνε τα πάντα πάνω στο windball. Ο Yasuo μπορεί να κάνει το ult και θα πετάνει μετά κι αυτός. Η Kai'Sa προσπαθεί να κάνει follow-up στον Karzi, αλλά ο Karzi τοποθετείται κοντά στον τοίχο και μετά θα πεθάνει. Οκ. Περίμενα πως έχει ακόμα λίγο τα κότσια για να παίξει το επόμενο fight. Φλασάρει μέσα και θα πάρει το triple kill ο Γιόπα. Για πες. Δεν υπήρχε exhaust. Περίμενε, παιδιά, θέλω να δω το cooldown για το exhaust του Karzi. Γιατί αν εδώ ο Karzi είχε exhaust, οι Vitality κέρδιζαν. Αλλά δεν το είχε. Και αυτό σημαίνει ότι τώρα η Kai'Sa βγαίνει 1800 gold μπροστά. Και έχουν εκθέσει όλα τα... Είναι καθαρό, έχει 2 items, ολόκληρα. Είναι τέρας. Δεν έχει exhaust. Και εδώ περιμένουν ότι μπορεί να πεθάνει ο leader γρήγορα. Βέβαια ο Karzi κάνει όλα του τα κουμπιά πάνω στο windwall. Και εδώ δεν έχει ult, το κύμα φεύγει καλά, μπορεί να πιάσει κόσμο. Και εδώ ο Karzi αν είχε exhaust για να κάνει πάνω στον Γιόπα, μπορεί να βοηθούσε στη δεύτερη χρόνο. Αλλά τώρα δεν έχουν damage. Ο Mickey δεν πεθαίνει, τους driftάρει και μετά ο Γιόπα λέει flash. Easy kill. Πολύ damage ο Γιόπα. Αλλά ούτε ο Γιόπα παίζει με το static shift. Παιδιά δεν βγάζουν τίποτα καινούριο, είναι μπαναρισμένο. Τα πάντα εκτός από το rune είναι banned. Όχι exhaust. Μπούμπλα. Το ίνταρε. Το ίνταρε, δεν σεβάστηκε το exhaust. Just like that, Vitality answer back with a kill of their own. Bit of an overstep there from Yoppa. 80 carries and being caught on the mid-wave. It's becoming a tried and true pattern, I would say. Μιλά τώρα, ο άλλος πήρε ολόκληρο kill. Και δεν έκανε τίποτα στη διαφορά, ρε. Είναι ακόμα 1300 gold. Και ο leader είναι πάρα πολύ δυνατός. Πάρα πολύ δυνατός. Και ο leader παρότι είναι πίσω στο gold, δουλίτσα θα κάνει. Οκ. Οκ, του πήρε το flash. Αλλά του παίρνεις το flash αλλά δεν το σκοτώνεις. Και είναι ακνάκο. Του έχεις πάρει το summoner 3 φορές μέχρι τώρα. Με το πρώτο gank, αλλά δεν το σκοτώνεις. You were just in the future. I was looking, and I looked like I'm not kidding. It looked like a 6 from over here. Okay. But apparently it's a 5. Now it's a 6. Wait, okay, yes, now it's a 6. But I can't tell is my point. They look the same. I should have actually just looked at one of the monitors closer to me. I should have done that. We have 3 close monitors. Yes, that's true. Η Nami είναι καλύτερα, έχει τα items, είναι αρκετά καλά η αλήθεια είναι που η Nami. Για να δώσει τα buffs, αλλά αν δεν πάρουν one shot τη Vitality δεν σκοτώνουν.
That is in 3 seconds. Yeah. So last time we said the fight. Αν δεν πεθάνει κάποιος μόλις ξεκινήσει το fight, οι Vitality στα μάτια μου χάνουνε. Yeah. Are we actually going to see a fight at this dragon? Μπορεί και εύκολα. Ο Νακ θέλει να πάει back γιατί έχει Trinity Force. Ο άλλος έχει Rodo Fates, έχει items, έχει πάρα πολύ gold. Δεν ξέρω πόση ώρα έχει να πάει back ο Νακ. Teleport από τον έναν, οπότε recall και teleport από τον άλλον. Κάνει teleport στο mid, δεν κάνει teleport στο ward. Άρα η ομάδα είναι μακριά, μπαίνει μέσα charm, το πέτυχε bro. Πέτυχαν charm πάνω στο Γιόπα. Θα ενεργοποιήσει το ulti ο Λίντσας, πέφτει πάλι κάτω. Κερδίζουν πάρα πολύ χρόνο, θα μπει μέσα η Vi με το Γιούτσο και να κάνουν το all-in μαζί με τον leader. Και δες εδώ που το fight αυτό μπορεί να δουλέψει ακόμα και χωρίς το AD carry σου, ακόμα μπορούν να παίξουν το fight Meganar. Θα πεθάνει η Vi. Αλλά ήταν το καλύτερο σου fight αυτό αν είσαι η Vitality. Τον έβγαλες εκτός, οκ. Στο δίνω ότι έβγαλες τον Γιόπα εκτός, αλλά δεν το σκότωσες. Οκ, παιδιά εδώ ο Wunder δείτε τι κάνει χωρίς flash. Ένα spell να το πετύχαινε, ήταν dead. Καλή ιδέα. Καλή ιδέα. Βλέπουμε ότι οι Vitality τουλάχιστον παίζουν, δεν είναι for fun. So both teams need to get back out onto the map. And who will look to focus it down? Now the leader's moved into a side lane. He wins this 1v1. Okay. Okay, μπορεί και να χάνει. Okay, I was wrong. Okay, μπορεί και να χάνει. Oh, it's because leader's not gone blade first. No, it's gone phantom dancer. Oh, I'm Not so going used blade to at all, Betty. Yeah, I'm Δεν το έπαιξε άσχημα, δεν το έπαιξε άσχημα. Oh, Mickey. Oh, Mickey. Πήγε να κάνει predict, το είδατε. Chucks a house at them, yeets them away, and the steel tempest Q3 doesn't hit. Wow! Γκάπερ! Γκάπερ Νάκο, τους έπαιξε. Οκ, 2v1, προσπάθησε να κάνει δουλειά εκεί πέρα, αλλά δεν μπορούσε να κάνει τίποτα ο leader. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Σάκμα, ημίμ 30 μήνες. Muchas gracias, aficiones, στο παρασβοστού σουι! Δεν ξέρω τι θα πει αυτό, αλλά σε ευχαριστώ και εγώ, ρε. Οπα. Ο Humanoid δεν θέλει να ουλτάρει, παιδιά. Λέει, όχι, θα πεθάνω πριν κάνω ulti. Ευχαριστούμε πάλι πάρα πολύ τον Σάκμα, ημίμ, thank you, boy, thank you. Ευχαριστούμε 31 μήνες, είναι πολύ. Οι Fnatic δεν αποκλείστηκαν καθόλου, κέρδισαν. Κέρδισαν, παίζουν με ψυχή ακόμα. Την επόμενη εβδομάδα θα αποκλειστούν. Ρε, γιατί κανείς δεν πάει double TR? Δέστε, παιδιά, δείτε που είναι ο Flashy. Ο Flashy είναι στο deep web. Ο Flashy πάει για τρελό flank εδώ. Ο Γιόπα, ο Skins έκανε κακό Q. Ο Skins γιατί έκανε Q, εδώ πήγε να πεθάνει, παιδιά, από συνήθεια. Θα πιάσουν και θα σκοτώσουν τον Ezreal, αλλά αυτός προσπαθεί να κάνει exhaust. Δεν μπορεί να πηδήξει μακριά, μπρει μέσα ο Nar. Πετάει 4 άτομα στον τοίχο και λέει damage! Και η ομάδα του τώρα έχει damage. Ο Νάκ στον αέρα, μπορεί να πάρει λίγο heal. Ντασάρουν πάνω στον Γιόπα, τον σκοτώνουν και αυτόν. 2 dash για τον Humanoid, μπορεί να πετύχει το charm. Και θα πάρουν 4 κιλάκια. Ωρε Νάκο! Ωρε Νάκο, παιδιά, τόσο σε μόρος το game. Τόσο σε μόρος του γιατί φτιάχνουν τα πάντα πάνω στον Ezreal και ο Ezreal πεθαίνει και το μόνο που έχει κάνει είναι exhaust και μετά σκάει αυτός από πίσω 4-man stun σε διπλό stun μετά με το W. Βέβαια επειδή η Kai'Sa είναι πάρα πολύ fed, τον έριξαν, κατάφεραν να πάρουν το kill. Όμως υπάρχει μεγάλη αλλαγή gold και δεν είναι Herald να πάρουν. Μόλις βγήκε. It's Bane. Ποιος πήρε τα kills, ρε? Ο Flash γιατί έχει 3-8. 25 είσαι. Καλά τρολάρετε. 26 φίλε μου, όχι 25. Τα έχουμε περάσει τα 25. Το chat τρολάρει. Φίλε δυστυχώς, το chat απλά έχει κακή άποψη χιούμορ. Γιατί δεν πάνε τίποτα καινούριο, γιατί Kai'Sa με το static είναι τόσο κακό. Σε all-in comms ο Ezreal θα μπορούσε να πάει αυτό το double tier που λέγαμε. Προσφέρει πάρα πολύ. Γιατί παίρνεις και damage, παίρνεις πολύ damage. Τι έχει ο Νάκο? Α, μπορεί και να πέσει. Πρέπει να κάνεις ulti νομίζω. Oh!
Ρε, ο Χούμα κρυντάρει πολύ με το ult, τον έχει μικρό cooldown. Θα τους πάρουν τον blue. Το game τώρα είναι σε ένα πολύ πιο even state. Και οι δύο ομάδες έχουν gold, παρ' όλα αυτά η Kai'Sa έχει το περισσότερο στο game και με μια τίμια διαφορά. Όπου αυτό μπορεί να καταλήξει να κουβαλάει έτσι. Αυτή η Kai'Sa, αν μην είναι ενόχλητη, μπορεί να κουβαλήσει. Αλλά έχει πολλά προβλήματα, ειδικά τώρα που έχει flash ο Linchas και μπορεί να φλασάρει πάνω της. Το wind wall είναι η σωτηρία τους. Το πιγκάρουν, αλλά δεν είμαι σίγουρος ποιος το πιγκάρει από όλους. Προσπαθούν να πλησιάσουν. Ezreal ulti, δεν πετυχαίνει τίποτα και το φλιπάρουν. Τον έκοψε, λέει, ρε! Μπαίνει μέσα ο Linchas. Θα πάρει το smite, όχι, το αφήνει με 60 HP. Αλλά για κάποιο λόγο φοβούνται να παίξουν fight. Ενώ εδώ το fight είναι ace. Oh my god, το Kiba πήγε πάνω στον τοίχο! Και πιάνουν τον Ακνάκο. Προσπαθεί να σκοτώσει τον Μη και ο Humanoid, παιδιά, χάσαν το game. Χάσαν το game, πήγανε όλα λάθος. Ό,τι μπορούσε να πάει λάθος και την ομάδα των Vitality πήγε λάθος. Είναι το Murphy's Law. Oh my lords. Όλα λάθος. Εδώ αν το κύμα δεν έπεφτε πάνω στον τοίχο, αν το smite δεν είχε πάει λάθος, αν ένα πράγμα είχε πάει λίγο καλύτερα, είχαν χάσει το game, η SK. Τώρα η SK είναι 3.000 μπροστά. Και μάλλον θα πάει 4. Τον κόβουν, οπότε φλασάρει. Χάνει το smite, περνάει τίμιο damage, αλλά η ομάδα του είναι στα χαμένα. Εδώ τη γλίτωσαν πάρα πολύ όμορφα και ο Νάκνακο έχει άδεια μπάρα. Και άδεια η Bard για το Meganar, δεν ήταν καν κοντά. Μου αρέσει εδώ την Dasari μπροστά ο Skins και δεν κινδύνευαν, ήταν πάρα πολύ καλά. Και λέγε και με το γεια σου. Εγώ βλέπω, παιδιά, ότι όποτε οι ομάδες κακές παίζουνε περίεργα draft, κερδίζουνε. Οκ, οι Shifters το έκανε, οι Heretics πριν με το Irelia, snowball, ρε turbo το Irelia, ρε turbo. Εδώ παίζουνε γεια σου ο mid, παίζουνε το Kai'Sa έτσι ευθεία, πάλι κερδίζουνε. Μήπως οι κακές ομάδες, οι ομάδες κάτω στο βαθμολογικό να αρχίσουν να παίζουν διαφορετικά drafts. Μήπως είναι η ώρα. Όλες ανέβει σταματάει το Άρτον Άμι. Όχι, το wind wall, το wind wall. Οκ, αυτό είναι πολύ βαρύ. Αλλά δείτε το ultimate του Γιώπα. Ήταν στην ακρούλα του τείχου ώστε να μην μπει μέσα. Καλό. Κάνει πολύ damage ο Γιώπα. Δεν ξέρω πώς τον κρατάς. Ο Linchas μπαίνει από το backline. Προσπαθούν να πάρουν κάποιο kill. Τα αντασάρουν όλα. Ευτεία παιδιά θα πεθάνουν όλοι. Νομίζω πως το game τελειώνει εδώ. Ο Γιώπα μπαίνει μέσα στη βάση τους. Το σπίτι δικό τους. Στο 25 πάνε να λήξουν το game. Οκ. Τσαρμπάκι. Πλάσμα μακριά, δεν έχει νόημα. Τώρα εδώ σου λέει ο άλλος γύρω σε 10 με τον Ezreal. Δεν μπορούν να κερδίσουν. Και ο leader μπορεί να μην έκανε πολλά. Αλλά τα wind walls του μέσα στα fight ήταν κομβικά. 1-1. Τελικά θα έχουμε κι άλλο game. Οκ. Πάμε game 3. Να σας πω, πρέπει να το τελειώσουμε νωρίς 9 και 4. Οπότε πάμε να τελειώσουμε κατά τις 10. Παρήγγυλα. Αν έρθει πίτσα θα φάω. Ενώ βλέπουμε game, παιδιά. Θα κάνω κανονικό watch party. Θα κάνω ουα. Σε κάνα 10 λεπτό θα είναι εδώ, 20 λεπτό. Ωραίο. Το ότι κρίθηκε όλο το game σε ένα fight, ακόμα πιο ωραίο. Γιατί όλος αυτός ο Baron, δεν ξέρω όποια ομάδα τον κέρδιζε, λογικά παίρνει το game. Αλλά η Kai'Sa βγήκε πάρα πολύ fed και φαίνεται ρε φίλε, φαίνεται ότι μερικά picks πρέπει να επιστρέψουν στο meta για κάποιους παίκτες. Και δεν μπορείς να τα αφήσεις έτσι. Λοιπόν, επιστρέφω. Ένα λεπτό, be right back. Brother, let me try. Wait, brother. Let us break this instead, brother. Have a break. Have a Kit Kat.
What is this, brother? Perfection. Red Bull gives you wings. Time for a show. Show 'em how you outplay. Go and check the replay. Dubs like all day, boy, you better know. Know that it might be just a little hyphy. Tronic all about these watches go. Cause the games are straight fire. Every team fight coming down to the wire. The whole world trying just to look like us. Take a look at your league. Wish you played like us. Santana shook reality. You're facing a tragedy when the European legacy comes sucking down your pride to be. Those feelings of anxiety. The future you don't want to see. The wrath of our whole dynasty. It spells LEC. This could be the final chance. Our last dance together. This could be the final chance. Our last dance. Are you ready? Come on, dance with me. With the LEC. Come on, dance with me. Let yourself be free. Come on, dance with me. With the LEC. Come on, dance with me. Do that Pepe D. Talk that good shit. Boy, you better back it up. Ρε φίλε, έχω ανοίξει το air condition και το σπίτι είναι πάρα πολύ κρύο. Τι παίζει με το air condition μου τελευταία? Λοιπόν, τι θα δούμε τώρα? Τι θα δούμε τώρα? Ποια ομάδα θα επιτύχει, ποια ομάδα θα αποτύχει? Το να κερδίσουν εδώ οι SK θα ήταν πάρα πολύ κωμικό, έτσι. Θα ήταν πάρα πολύ κωμικό. Αλλά τώρα μπορούν να επιλέξουν counter pick η Vitality. Γιατί αυτό το Anivia top τους blocker, αυτό το Yasuo το οποίο πήγαν στο 5 ήταν πάρα πολύ καλό. Μας έκαναν beats. Μόνος του, έκανε 10 beats, μόνος του. Λέει, όπ, Νίρο, μας έκαναν beats κάποιος. Όταν έφυγα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, πάρα πολύ, We are the LEC. Τα games ήταν irrelevant. Νιώθω πως έχουν... το hype πεθαίνει πάρα πολύ μαζί τους οι skills. Άρα Γιωπάρα πάλι κάνει θαύματα σήμερα, παιδιά. Ο Γιώπα... Πού θα καταλήξει, λέτε? Εγώ ελπίζω οι SK να κρατήσουν τον Γιώπα και να χτίσουν γύρω του. Να τον κάνουν αυτόν τον παίκτη που θα παίξει η ομάδα γύρω του. I wish we would have seen this more often. Yeah, I think it was a little back and forth though. Like, I think there were moments where I thought, oh, this game is going to suddenly turn into Vitality's favor. And I think that, like, the Knack-Knackle play for me was the big one. I thought that was just going to seal the deal and Vitality were going to take this one. Yeah, it was the Euronics play of the day here. And as a NAR enjoyer, actually, talk me through what happened here and what made this play successful. So when you play είναι ο τελευταίος στήρις του leader, γιατί μετά τον πουλώ? Σιγά μου τον κρατήσουν. Τώρα να τον κρατήσουν σημαίνει πως δεν τους ενδιαφέρει να πάνε καλά στο επόμενο split. Αυτή η ομάδα κυριολεκτικά από day one έχει δείξει 0 βελτίωση. Ο μόνος που αξίζει για να πάει ψηλά από εκείνο Γιώπα. Αλλά πρέπει να τον βοηθήσεις, Δηλαδή, αν δεν φέρεις ένα mid laner που μπορεί να παίξει το game,
And this is where I was agreeing with Dagda. I thought the game was sealed here. I felt that it was the timer. Αν δεν έχουν βλέψεις να παίξουν για ψηλά, it's fine. But sometimes brawn does breed brains because realistically, SK's team comp, it just becomes a brute force. You have so much engage. Δεν είναι κακό, δεν είναι κακό. And pick up on anyone. And I think the main benefactor of that was Yoppa. Like, we got to see this new Kai'Sa build that had been talked about a little bit, like the Dusto Dawn. Didn't have the static shield. Το new Kai'Sa build, αυτό το build της Kai'Sa υπάρχει εδώ και χρόνια. Τώρα ναι, by the way, πάλι πάνε Dusk and Dawn στην Kai'Sa. Εκεί πας για τα stacks βέβαια, δεν πας για το damage. And you can see in these fights, he was doing wonders. And especially in this situation, where you end up with... Μασίν είναι ρε. Just opens up you then to be so aggressive in these fights as the Kai'Sa, flashing forward here or at the last minute as well to pick up the kill. I think Yoppa played this. Kai'Sa γιατί δεν παίζει ο κόσμος, πάρα πολύ ωραίο pick, πάρα πολύ ωραίο pick. He did exactly what he needed to do. Like that. Okay, και το έχουν ψιλοξεχάσει, ακόμα και τα καλύτερα AD carry στον κόσμο έχουν ψιλοαφήσει πίσω την Kai'Sa. We don't see a lot of Kai'Sa nowadays, especially because we're in this whole meta with enchanters left and right. It's all about the hyperscalers. Kai'Sa, when you do have a lot of engage, she is absolutely deadly, and it was really nice. Παιδιά, έρχεται η πίτσα. Το Game 3 θα είναι επικό. Because this is the unconventional playstyle that SK always wants to bring to the table, and the fact that Kai'Sa or Yoppa rather Είναι 3 vitality fans εκεί. Καλό. Το Ζάγια το έχουν παίξει τελευταία, το έχουν παίξει και αρκετά games. Αλλά η Kai'Sa έχει μία θέση σε αυτό το παιχνίδι. He's been one of the biggest revelations, I feel, that we had this year, and we are not done hearing from Yoppa. We're not done hearing from SK yet because they're going to take us to Game 3, and for me it came Δεν ξέρω αν ο Yoppa μετράει για rookie. Όχι, they δεν can μετράει play για around tempo rookie. Of the year. and get things in their advantage, even if things are close. They manage to grab objectives, even if they shouldn't. On moments they shouldn't either. Exactly. The Baron was so sneaky that even I thought they were not able to do it because he just came out of nowhere. Κάτω νόκα πάνω στο wardάκι ήταν πάρα πολύ ωραίο. Γιατί ο Λίντσας μετά πρέπει να παίξει χωρίς flash. Και εδώ δεν μπορεί να φύγει οπότε πεθαίνει. But now Vitality, here's what happens. You get into this situation where you've been winning the whole game and then enemy sneaks the Nash and you're like, oh man, they just took it, we need to fight. But that's not what the team comp wants to do. The whole time where Vitality was winning was they were posturing up, they were pressing Το damage δεν είχε μεγάλη διαφορά αν εξαιρέσουμε τα AD carries. Okay, δεν ήταν, δηλαδή στο AD carry είχες 10.000, στο support και ο άλλος 5. Θέλω να δω το top lane matchup, γιατί πριν το top lane matchup μέτρησε. Σας λέω, το Anivia ήταν πολύ clutch, γιατί ήταν και το flex όπου ο άλλος πήρε Άρη για να παίξει versus Anivia, λογικά, και μετά τρως Yasuo στη μάπα. Για Kai'Sa θέλω να δω με static save, αλλά δεν το παίξαν static save. Κάτσε να δω πώς το παίζουνε. Kai'Sa, βλέπω static, Rageblade, Dusk and Dawn. Πρακτικά είναι on hit AP χωρίς AD πολύ. Έχεις λίγο AD για να κάνεις evolve το Q σου. Και μετά απλά πηγαίνει σε AP. We have not seen it often, let's be real. But it also comes with this sort of team comps because if that Nash doesn't happen, this team comp falls apart, they get stomped, and then it's just another SK story where, oh no, they drafted something funky and it failed. But this way, this high risk... Λέγα το Dusk and Dawn δεν είμαι 100% σίγουρος. You know, you gave them a finger, they took the whole hand, they took over the game. And that's what we need to see Game 3 coming from them because realistically it's their last game in spring. We do want to see με αυτό το σύνδεση θα ήταν broken. Δεν ξέρω πώς δουλεύει ο Runans με αυτά. Τώρα λες για να στακάρεις όλα τα passive ρε, όλα τα passive μαζί. Ω παιδιά, αυτοί θα κάνουν draft. Second pick, red side, ωραία, έχουμε counter pick. Πάω να πάρω την πίτσα μου και έρχομαι για να συνεχίσουμε το stream. Και δώστε μου ένα λεπτό για να παραλάβω και επιστρέφω. It's very volatile. It's very volatile, but that's what we want, and we want to see them go out with a bang on the side of SK. On the side of Vitality, though, still playing for top 4. The Goose has 50% win rate on stage. Is the Goose still there? Did they the start Goose on is stage? still there. Naknako is holding it. Let's see if it can bring them victory here. Oh yeah, there it is. There's the Goose. Oh my god. Is it a silly goose though? I'm so jealous. I want a goose. You
have arrived at Medi Betty time. Take a seat, relax. And let's get into the game. It's game 3. League of Legends, let's go! It's been ages since we did that. Yeah, I know they took us off camera. My chair wasn't functioning. Why? Is it just because I'm that much heavier than you? Than my The chair took a second to register because I'm so light. It was like, oh, there's someone on me. Okay. Oh. Yeah, we're getting ready for game 3. I'm shocked that we have a game 3. Yeah, I thought it was going to be SK2-0. I agree. With the Shyvana? You can't lose with Shyvana. Yeah, I mean, so for Vitality to lose this would be quite the surprise. SK can end their regular season on a high if they can take this win against Vitality. The faces on Vitality now looking rather stern. I mean, they lost earlier this week. They lose again. True. That is true. Let's see, we're jumping into draft. Bans already on my screen coming through thick and fast. Orianna, Varus, Rise possibly. We're seeing it banned a lot in second phase. It seems that Rise, they've just given up on Rise. They don't care about Rise anymore. But I don't remember a nerf happening to Rise specifically. No, nor do I. Match. Nor do I. So it does surprise me a little bit. But yeah, apparently teams do not prioritize it as much. Or maybe it's just day 1 of the new patch. Maybe other things have just risen in priority, forcing it to be lower on the list. But Lulu Yunara now is going to be very important. Lucian Melio as well. Kind of the go-to AD carries with Nocturne banned. That is Wukong probably for SK. Yeah, I wouldn't be surprised by Wukong at all. Could also look to things like the Skarner. Do you know, it's game 3 and it's Vitality, which means it's Aatrox, 1,000,000%. Okay. Yeah, I'm so confident. You're locked and loaded for the Aatrox? I don't even see any other picks. Watch it be Aatrox for the Lintes. Okay, there we go. Rise locked in for SK. We will see a leader get his hands on the blue man in the mid lane. Do you ever sing that? I'm blue, dabba dabba da? I sing it all the time, yes. What are the lyrics? I'm blue, dabba dee, dabba die. Okay, because I remember in high school it was like, I believe I will die, was what I was taught. And then some other people sing other things. Young people twisted the lyrics. Actually, no, you don't know lyrics, is what we learned I'm telling earlier you, today. I'm blue, dabba dee, dabba die. Dabba dee, dabba die just doesn't sound like something Lucian Melio. Lucian and Melio. The first 2 picks from Vitality. Lucian Melio, ο άλλος πήρε Rise, η Anivia είναι down. Anivia στον leader. In lane, Kazi can be very aggressive. I mean, we did see upset skirmish pretty well earlier in the day on it. I just think it makes the most sense. Lulu, I think, is still strong. Την πίτσα πήρε στην καλύτερη πεπερώνει. Πάρε Γιουνάρα. I had the same thing in KC. Πάμε Γιουνάρα λογικά. Kog! Κόγκο! Οκ. Ωραία, εδώ μπορείς να καρφώσεις και ένα knock. Αλλά παίρνει σύντρα, ο Humanoid παίρνει σύντρα, ωραίο το σύντρα, εδώ βλέπεις 3 immobiles. Βλέπεις 3 immobiles και προσπαθείς να τους σπάσεις με το stun. Με τι θα μπορούσε ο leader να κάνει counter τη σύντρα όμως, αν είναι flex. Έχουνε μπανάρι. Θέλεις jungler που μπορεί να φτάσει πάνω στον Kog. Είναι auto knock, η Va είναι banned. Phantom είναι banned. SK, just gonna get rid of top laners again. It's gonna be like Sion and Renekton or something. I don't like that smirk on leader. It means he's cooking something. Which is bad. Jungler, Aatrox δεν ξέρω αν θες να παίξεις εδώ. He absolutely will, yeah. The pan's gonna be ruined. does suggest literally anything. Λίντσας. Could be anything. Could be anything. Παίζει πολύ λυσίν στο solo queue και να πω την αλήθεια μου, δεν είναι και το χειρότερο pick το οποίο θα μπορούσε να παίξει ο Λυσίν. Είναι πάρα πολύ τίμιο. Αν δεν θέλει να κάνει κάτι τέτοιο. Και μπανά τον Ακάλι μαζί με τον Σετζουάνι, Σάιον μπαν πάλι για τον Ακνάκο. Ενώ έχεις το Kog Lulu τον σέβεσαι, το φοβάσαι λίγο. Hello Αλκαπόνι.
Well, now hang on. We just got given a fun stats, Medic. Oh yeah, hit me. Kalist last played COG Χαίρε, in ναι, 2025 spring. Okay, Kalist was the last cog in the LEC. Yes, that's all right. I skipped a line. I skipped a line. Σκέφτομαι τι jungle θέλει να παίξει ο Λίντσας. Ρόλι συν Wukong. Skarner. Has won 13 out of 14 of its last LEC games in the LEC, mostly by Hansama. So wait, you got 13 both out of KC 14. and I did, G2 yeah. in that set. Τι τρελό μπορεί να έχει Wukong, οκ. Okay, Wukong, Mundo would make sense. Wukong σε αυτά τα comps είναι ωραίες, π.χ. εγώ σε αυτά τα comps παίζω Fiddlesticks. Μου αρέσει πάρα πολύ. Θα μάθουμε τώρα που πάει και ο Ryze σιγά σιγά. Γιατί είναι σημαντικό να ξέρουμε που πάει ο Ryze. Ζαχίνι. Και η Irelia είναι Ryze top. Είναι Ryze top. Ο Wunder παίζει τους μάχους, ο Leader παίζει τους Bruisers. Και πρέπει ο Νακ-Νάκο να κάνει counter pick το Ryze. Bro, πάρε γιόνε top. Πάρε γιόνε top. Βγάλ το παλιό σου pick. Άτρωγε, ιου. Ιου. Παιδιά, εδώ ήθελε να πάρει γιόνε. Όπως έπαιζε παλιά. Δεν ξέρω γιατί δεν παίζει το γιόνε του. Ήταν πάρα πολύ καλός με γιόνε. Ήταν εξαιρετικός με γιόνε. Λοιπόν. Εδώ πέρα σταμάτησαν την τρολιά στο leg που τους βάζουν στην ίδια πλευρά, Ωραία. Τελευταίο prediction. Ο Aatrox δεν με τρελαίνει εναντίον του COG. Αν ο COG πεθάνει, ο Aatrox αρχίζει και με τρελαίνει λίγο παραπάνω. Οπότε άλλο ένα περίεργο draft από την SK. Γιατί τώρα έχουν πάρει Ryze top, Irelia, Zahin, COG στον bot. Δηλαδή είναι full solo Q, είναι full solo και αυτό το comp. Αλλά το Lucian Milio μου αρέσει πάρα πολύ. Εδώ παίζω ads, μην ξεχάσω να παίξω ads. Το Lucian Milio μου αρέσει πάρα πολύ. Το νιώθω ότι μπορεί να βγάλει πολύ value. Ειδικά όταν πάρει τα buffs, μπει μέσα, κάνει το pop-up. Αλλά το COG Lulu όταν ξεφύγει, το έχουμε δει ότι είναι από τα δυνατότερα combos στο παιχνίδι. Για το damage που κάνει το COG Lulu είναι εθιστικό. Πάμε! Vamos! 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 Γαμώ τα μαλλιά μου σήμερα, ρε φίλε, δεν έχει κάτσει καθόλου καλά. Τίποτα. Φύγαμε! We could split push more in this game. Yeah, it does feel like split push still isn't that good. It's just about team fighting. There That's was a just while what where League it of was Legends good. is. No, I mean, don't make me say the year, but there was an era in time. Καλά, καλά, παιδιά, περιμένετε. Περιμένετε. Οι SK αρκεί να παίξουν όπως πριν. Οκ, χαοτικό παιχνίδι, γρήγορο παιχνίδι. Η Irelia vs Syndra, κάτι που ο Leader έχει παίξει 1000 φορές. Νιώθω πως αυτό ο Humanoid βιάστηκε πάρα πολύ να πικάρει. Αλλά πήρε κάτι safe, δηλαδή εδώ δεν έχουν τρόπους να αποφύγουν το stun της Syndra. Που σημαίνει πως αν ο Humanoid παίξει στο 100% του, βάλει τον πραγματικό εαυτό του μπροστά και πιάσει 2-3 καλά stuns, το game τελειώνει εκεί. Γιατί είναι καλά stuns, σε knock από Λίντσας και μετά το game it's over. Βέβαια, το leader, op, double dash. Comet, επιτέλους βλέπουμε κάποιον να παίζει Comet, που το Comet άλλαξε και αυτό. Το damage του ανεβαίνει ανάλογα με το range. Πέτυχε. Τι ωραίος ο leader. So he's not going for the. Hang on, I'll remember the name. Ωραία moves. It's not phase rush because it is in fact a different keystone entirely. Ναι, και βλέπουμε Ryze χωρίς να έχει το phase rush. Η πρώτη φορά. So close, second part is Surge. And it begins with an S. It does. Why am I? Storm Razor Surge. Do you say Storm Razor? Αλλά μου αρέσει, σας λέω, εγώ πιστεύω ότι αυτές οι ομάδες πρέπει να επιμείνουν σε αυτά τα drafts. Bro, φτάνει, μην παίζεις μέτα, αφού το μέτα δεν σε σηκώνει.
Και χάνεις αν παίξεις μετά. Δεν θα τον κερδίσεις παίζοντας το ίδιο pick που παίζει και αυτός. Και το παίζει καλύτερα. Παίξτε τις μαλακίες σου. Μου δίνεις και παραπάνω content. Δηλαδή τώρα εγώ είμαι σε φάση τι βλέπω, τι picks είναι αυτά. Είναι ωραία επένδυση. Στο top έχουν πάρει ήδη play. Γιατί είναι η άλλη μια φορά που βλέπουμε Aatrox σήμερα. Το πρωί ο Aatrox πήγε χάλια. Ο Κίναρος δεν με έκανε περήφανο. Ο Νάκ ζορίζεται. Νομίζω δεν το πήρε γι' αυτό. Πολύ ρέλε αυτές τις μέρες. Παιδιά, απλά όλα τα OTP Σιρέλια ξύπνησαν. Είπανε κάτσε να το παίξω και στο stage. Και είναι καλό counter σε κάποια picks όπως ο Nar. Το έχουμε δει μία φορά versus Nar, το έχουμε δει μία φορά versus Jace. Το έχουμε δει μία φορά εναντίον. Φακ, ο Rooster σε τι είχε παίξει η Ρέλια, τι ήταν ο αντίπαλός του. Nar. Ο Λίντσας βγήκε φίλε ευθεία, λέει το έχω! Διαφορά στο mid γιατί είναι τόση. Ρε φίλε, τρώει ένα debate με τα plates. Αν είναι μπροστά, πάλι ο leader κερδίζει το lane. Ωραίο spacing από το Γιώπα εδώ, πήγε να παίξει γύρω από το range του Lucian. Βέβαια ο Μίλιο δίνει λίγο παραπάνω range, οπότε μερικές φορές μπορεί και να μπερδεύεσαι αν θες να κάνεις αυτό. Δεν σε ματσάρει, αλλά είναι αρκετά κοντά. Bro, αν είσαι ο humanoid και σε κάνει έτσι τώρα ο leader και σε πρεσάρει και πάει να σε πάρει κανένα solo kill, πρέπει να νιώθεις πολύ περίεργα. Λες, εγώ κάποτε ήμουν βασιλιάς του region, τι έχει γίνει? Ωραίος, ο leader κάνει πάρα πολύ γρήγορα wave clear με τα Qs. Αυτό έκανε ακριβώς με το Yasuo. Πήρε Yasuo, έκανε το ίδιο ακριβώς wave clear. Εδώ ο humanoid αν δεν πάρει κάποιο kill νωρίς, σίγουρα μπορεί να πέσει 0-4. Παίζει και με teleport, δεν έχει κάποιο defensive summoner. Εδώ pop-up, mechanics. Στο επόμενο trade θα πεθάνει. Στο επόμενο trade ακόμα και flash να έχει. Σκέφτε να φλασάρει, αλλά όλος έχει βοήθεια πίσω του. 1000 gold μπροστά από το laning phase και το top και το mid δέχονται άπειρο gap. Νάκο, γιατί πήγαμε ρε φίλε Aatrox? Είμαι σίγουρος ότι έχεις καλύτερα picks να παίξεις πάνω σε Rise. Μπορεί να θέλει να κάνει limit test. Μπορεί να θέλει να δοκιμάσει να δει πώς πάει το matchup. Λέει, ποτέ δεν ξέρεις πώς μπορεί να πάει αυτό. Κάτσε να δούμε. Rooster? It was Rooster, yeah, it went 2-7. Yeah, and then we had one loss with Leader, and then we had one loss with Tracer. Tracer, yes. Ooh, schemes. I mean, this is a free scuttle crab for him. Lince is not even contesting it. Ο Λίντσας πηγαίνει top. Θα πάρει από εκεί το 6, μπορεί να αφήσει Draco. Αλλά είναι ένα καλό laning phase από την SK. Έχει πάρει μπόλικο gold. 2 plates στο mid, 1 plate στο top lane. Τα minions στο top lane είναι πολύ καλύτερα γιατί στο mid είναι σχετικά κοντά. Δεν είναι ούτε wave. Αλλά στο top lane τώρα μιλάμε για 1,5 wave. Θέλω να δω και το που κάθεται το lane. Cards δεν έχει 6, άρα είναι λίγο δύσκολο να πλησιάσει να παίξει το trade όπως θέλει. Αλλά τουλάχιστον ο Lynch θα πάει για counter jungle. Θα πάρει ένα red buff δώρο. Θα πάρει το level 6 από εδώ. Πιγκάρουνε, πρέπει να ξέρουν ότι ο Λίντσας είναι εκεί. Αλλά τώρα ο Λίντσας πρέπει να φορέσει λίγο τα παντελόνια στην οικογένεια και να πάει να βγάλει κάποιο gank. Το κερδίζει αυτό. Πρέπει να πιστεύετε ότι το κερδίζει επειδή παίζει Wukong. Και το ult του Wukong είναι από τα πιο δαιμόνια ult στο παιχνίδι. Ghost από τον Γιώπα αν άκουσα καλά. Και heal από τον Fleshy. Αυτή είναι η ανταλλαγή, έχει ακόμα heal ο Mickey X. Παιδιά, είναι πάρα πολλά picks που είναι δυνατά εδώ και καιρό και δεν τα παίζουν απλά επειδή είμαστε στο LEC. Γιατί απλά αν σε ρωτήσω να μου πεις στο LEC, δεν θα το παίξουν αυτό.
Και ο Νακ Νάκο το εξισταθμεί το μάτσα. Προσπαθεί. Σίγουρα προσπαθεί. Εδώ να πάρει ένα καλό recall. Αν βαρέσει και το tower μία φορά παίρνει και πλέον εγώ τον Grindaρα να βαρέσω το plate. Είναι μπόλικο gold για να αφήσω να περάσει έτσι. Άτο. Ωραίο lean. Ωραίο lean και αποφεύγει το stun. Βέβαια δεν έχει Q. Μπορεί να τον νταϊβάρει αυτό. Κατευθείαν ο Humanoid καλεί τον jungler του. Λέει θέλω βοήθεια. Credit to Humanoid. I thought he was actually further behind, but I guess the gold advantage of leader has generated is from the plates. The sweet spot on Aurelia is when your Q will one-shot caster minions. He's still a ways away from that. Αυτό παίζει να είναι flash από τον Mickey. Ναι, αλλά τώρα τι γίνεται. Τώρα ο Link σας σκοτώνει την πίεση που έχει για να κάνει gank. Για να πάρει το flash από τον αντίπαλο support. Αλλά ακόμα δεν έχεις κάνει gank. Και αυτό δεν χαλάει καθόλου την ομάδα των SK, όπου κερδίζει τα lanes και σκεϊλάρει και σχετικά καλά. Τι έχω πάθει, δεν μπορώ να μιλήσω. Ωραίος ο Humanoid, βέβαια. Ο Leader το πέτυχε. Παιδιά, ο Leader δεν το πέτυχε το Q. Δείτε εδώ, μπαίνει μέσα με 25% HP και με κάποιο τρόπο σου λέει θα σου κάνω 4 φάπες και εσύ υποφέρεις τώρα. Πίτσα, ήρθε, έφαγα και ένα κομμάτι στο τρόμο. Ο leader πρέπει να πέσει αν θέλουν να παίξουν οι Vitality. Βέβαια είναι η Irelia. Η Irelia στα teamfights στραγκλάρει παραπάνω από τα περισσότερα picks. Και είναι ο λόγος που δεν παίζεται, έτσι, ότι έχει αδύναμα teamfights. Το είδαμε και πριν. Όπου ήταν πάρα πολύ μπροστά ο Tracing. Αλλά δεν κατάφερε να κάνει πολλά. The weight kind or the kind that you find on lizards or the I do like if you were to molt. See the problem is now you Heretic 110 win streak. Ωραίος, βαρύς. Όπα, παιδιά, ο Γιώπα χορεύει μέσα από το Q του Κάρζι. 2v1. Hog με W, μεγάλος σκύλος. Κυριολεκτικά. Κάρζι απλά κάνει ulti για το wave. Προσπαθήσουν να του πάρουν το flash. Θα του πάρουν το flash. Βέβαια ο Humanoid τραβιέται εδώ, skin στα ουλτάρια, αλλά ο Wukong είναι κοντά. Α, θα τον σηκώσει, δεν μπορεί να τον σηκώσει ακόμα. Δεν έχει ulti, ανταλλάζουν ένας για έναν, αλλά σκακάρει το passive. Στακάρει το passive τελευταία στιγμή. Ο Wukong είναι δυνατός, αλλά ο Νάκ δεν έχει πια ulti. Τον βοηθάει με το Realm Orb και θα φύγουν και μακριά, παιδιά. Παίζουν το First Blood σε 3v2 και το mid είναι open. Wow. Ο Humanoid δεν έκανε καν το ulti του. Τι βλέπουμε? Ο leader πραγματικά δεν κουνήθηκε, κάτσε, πήρε plates. Οκ, άφησε το tower με ένα plate. Ωραίο W εδώ. Εδώ το ότι τόλμησε να πηδήξει μέσα μου άρεσε πάρα πολύ. Γιατί ο Wukong δεν έχει ακόμα ulti και βλέπεις ότι θα πεθάνω. Όχι. Πήρα την τελευταία φάπα. Πήρα την τελευταία φάπα, λέει, και δεν θα πεθάνω. Nice. Ο completely smurfed. Το παίξεις καλά. Τώρα στο mid, ο άλλος δεν ξέρω πώς παίζει. Στο top το είχε γυρίσει το matchup και είναι λίγο περίεργο τώρα γιατί το είχε παίξει πάρα πολύ καλά. Όπα. Ωραία, αυτό στο top το είχε γυρίσει το matchup και πήγα να πω πως έχει ένα μικρό θεματάκι γιατί ο Rise έφυγε με gold. Αλλά ο Νάκ μόλις πήρε solo kill, τον Hunter. Και παίζει με lethality item, οπότε αυτός ο Aatrox μπορεί να είναι λίγο πιο επικίνδυνος από ό,τι είχα υπολογίσει στα βιβλία μου. Στο bot η διαφορά είναι 1200 gold, πρέπει να είναι quest και call, έτσι, ναι. Είναι quest και call, αλλά πάλι και quest και call να πάρει ο Κάρζι. Χάνουνε από Lulu μαζί με Kog'Maw. Θα πάρουν το δρακάκι, οπότε η διαφορά, ό,τι βλέπετε, αφαιρέστε 600 gold. 650. Άρα, Νάκ κερδίζει. Στο jungle το Trinity Force είναι έτοιμο και για τους δύο. Το stun εδώ πετυχαίνει. Στα ουλτάρι. Θέλει να πάει για το kill. Ο Aatrox μπει μέσα τελευταία στιγμή, αλλά μετά αντασάρει ο leader. Μεγάλο smurf. Μπορεί να τους παίξει εδώ ο leader, Mickey.
Να θυμηθούμε πως ο Μίκη δεν έχει το flash από πριν. Θα πέσει κάτω από τον Κάρτζι, αλλά παιδιά μόλις ο Leader πήρε kill στο mid lane, ενώ ανέβηκε και ο αντίπαλος στο planer. Και δεν έκανε καν flash. Παιδιά, δεν έκανε καν flash. Σμέρφ. Νιώθω ότι τρώω ντεζαβού, νιώθω ότι έχω ξαναδεί αυτό το matchup, αυτό το παιχνίδι. Εμείς οι Fnatic δεν μας ενδιαφέρει αυτό το game, εμείς οι Fnatic δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Προσπαθώ να θυμηθώ πού το έχω ξαναδεί. Να τρώει Stomp μία Syndra από μία Irelia τόσο πίσω. Αλλά δεν θυμάμαι. As you say, his mechanical execution has never been in question. Has gone for the plated steel caps upgrade instead of the gluttonous greaves. He's basically said that this Syndra is irrelevant to me. I will now itemize against everyone else. I would have liked the Omnibam. Probably don't need it on Aurelia. Probably unnecessary, yeah. Fuck, γιατί έχω φάει τέτοιο κομπλόκο. Above 50% HP when you get the immortal path upgrade, right? Oh, wow. Wait, η Syndra κάνει damage? Deciding that he doesn't need that extra little bit of damage as you see Yopper and Mickey move to mid. I just thought about this. They did pick Syndra into Lulu. Yes. Παιδιά, το Syndra είναι καλό όσο μπορεί να πετύχει τα stuns. Γιατί δεν μπορούν να ντοτζάρουν το stun της Syndra. Κάνει dive, λέει. Αλλά ο Λίντσας είναι εκεί, νομίζω πως εσύ είσαι λίγο dead. Δεν έχει ulti για 3 δεύτερα, ρε. Ο Λίντσας δεν έχει ulti για 3 δεύτερα. 2, 1, τώρα έχει ulti. Καλό. Καλό, παιδιά, μόλις του βγήκε το ulti. Αλλά στο τέλος της ημέρας του παίρνει και το flash. Επειδή δεν είχε ulti, αλλιώς δεν του παίρνει το flash. Θα τον σκότωναν. Να μας ποιος νικάει στο τέλος, όποιος παίξει καλύτερα, τι εννοείς. Όποιος παίξει καλύτερα τα team fights του κερδίζει. Και οι δύο ομάδες έχουν damage, έχουν πάρα πολύ CC. Δεν υπάρχει outscale αυτή τη στιγμή στα μάτια. Μπορεί να έχουν Kog Lulu, αλλά επειδή άλλοι έχουν Syndra από Kong, το Kog Lulu μια χαρά μπορεί να πεθάνει. Και ο Aatrox παίζει με αυτό το Wensho build. Ο Aatrox δεν πάει για το tower. Βλέπει το teleport να έρχεται. Και προτιμάει να κάνει την call. Η Syndra πάει bot. Ο Aatrox αγοράζει. Μπορεί να πάει για Sojin. Mechanically very good singular players, but when it comes to actually being closing things out. Εδώ θέλει να τον πετύχει stun. Αν τον πετύχει stun πάλι δεν ξέρω να τον σκοτώνουν. Για ο humanoid. Μου φέρετε πάρα πολύ. Στο ντεζαβού δεν θυμάμαι καν ποιοι παίζανε, δεν θυμάμαι καν τι είχανε. Oh, nice. Είπαμε Kog με ανοιχτό W τον αποφεύγεις. Το έχω καστάρει κιόλας, πρέπει να καστάρουμε λεκ τότε στο GLL. Παίζει αυτό. Τουλάχιστον προσπαθεί να το παίξει αυτό επειδή έχει ακόμα το ulti. Αλλά χάρουνε towers στο mid, χάρουνε towers στο top. Δεν παίζει Syndra αρκετά επιθετικά, δεν μπορεί να πάρει πράγματα κάτω. Ο Κάρτζι προσπάθησε μπροστά, πήρε kill και σας είπα είχε call και quest ακόμα για ένα φιλάρι, οπότε πήρε πάρα πολύ gold. Έχει ulti σε 3, 2, 1, δεν θα το πάρει dive. Πιστεύω ότι δεν έχουν το damage. Με level 11, δηλαδή αν εδώ μπει ο Wukong και τον κάνει Q ulti και η Syndra κάνει Q stun ulti και μετά ο Wukong ξανακάνει ulti, δεν τον σκοτώνουν. Γκριντάρει, αλλά γκριντάρει σαν να έχει κόσμο πίσω τον, είναι μόνος του. Παιδιά, το lead μου είναι ο leader. Leader. Λες. Infinity Edge για τον Κάρτζι. Ολοκληρωμένο item και για τη Syndra. Ο Δράκος βγαίνει σε 15 δεύτερα και είναι soul point. Αν καταφέρει και το πάρει η ομάδα των SK. Έχουν μαζευτεί πάρα πολύ στον bot. Το leader θα πάρει και άλλο tower. Του προσφέρουν ό,τι resources μπορούν. Και ανταλλάζουν towers με τον Naknako. Όπου ο Naknako έχει ένα καλό gold πάνω του. Και το αντικείμενο κάνει recall. Θέλω να δω αν κλείσει μπότες, αν και τώρα κυρώνει το recall. Βλέπα τι έγινε. Τελευταία φορά που σε ήσουν με κεφάλι. Πού πήγε το κεφάλι.
Όχι, ήταν ακόμα ακριβώς. Είναι ακόμα. Χάνουν τον Mountain. Νιώθω πως αν ξαναγίνει κάτι με αυτό που έγινε με τη Fnatic και πάρουν τώρα αυτοί 4 Mountains σε Wukong, Aatrox, θα τους τρέξουνε. Ρε, απλά να μην ξαναπαίξει μάγους ποτέ στη ζωή του. Ποτέ στη ζωή του. Γιατί κάθε και παίζει μάγους αυτό το παιδί? Δεν έχω ιδέα, μπρο. Απλά μπες στο LED και παίξε ό,τι άλλο θέλεις. Μην παίζεις το μέτα. Ο leader τι κάνει? Απλά τανκάρει, λέει βάραμε. Τώρα αυτοί κάνουν μεγάλο grid εδώ, έτσι. Αυτό εγώ το λέω πολύ greedy play. Ο Lucian δεν έχει cooling. Αλλά η Syndra φοβάται να κάνει πει. Απλά η Syndra θα κάτσει να πάρει το tower. Αλλά είναι greedy. I'm not sure that was the target they were thinking of giving it to. No, he needs more mana, bro. I mean, it's true. It's not true. You give it to the Kog'Maw whenever you can in these situations. That just reminded me. Ούμα λέει βγάζω gold, παιδιά, περιμένετε, γιατί μπορεί να φαίνομαι λίγο χάλια, αλλά ακόμα μπορώ να κουβαλήσω. True θα έλεγα, αλλά δεν είναι τόσο true. Κοίτα, είναι Syndra. Στο τέλος της ημέρας, αν η Syndra καταφέρει και κάνει one shot τον Kog'Maw ή one shot οποιονδήποτε. Okay, 0% να είναι. Να κάνει one shot είναι ok. Έχει πάει penetration bot. Θέλω να δω το δεύτερο item. Αν το δεύτερο item είναι damage, είναι movement speed. Οπότε δεν θα μπορεί να κάνει one shot στα 2 items. Μπορεί στα 3. Ο leader, εντάξει, πήγε τις armor bots γιατί δεν τον ενδιαφέρει Syndra, ρε. Syndra είναι useless. Has that second item complete. Kazi though has already got the Infinity Edge Essence Reaper and a Ο Zeo. Stan δεν πετυχαίνει. Τον ουλτάρει κατευθείαν. Ο Λίντσας μπαίνει μέσα, αλλά για κάποιο λόγο βγαίνει έξω. Φοβάται την αντίπαλη ομάδα το πώς έρχεται. Βέβαια τώρα μπορεί να κάνει με ακόμα σπίνα πάνω στον Skins και ο Νάκο. Θέλει να γίνει δαίμονας. Δεν το σκόπο. Τον έκοψε πώς! Wait, κάτι σαν αμπάγκαρ εδώ. Ο Νάκο θα πάρει το reset. Ο Skins κυνηγάει να πάρει το passive. Μαζεύει κόσμο πίσω. Αλλά ο Κάρτ θα πάρει αμυντικά βήματα. Τι τον έκοψε! Ωραία, ο άλλος του πέταξε το αυτοκίνητο. Ο άλλος πήρε τη μηχανή και του την πέταξε πάνω του για να κάνουν το damage. Περίεργο fight εδώ και ο leader θα ζήσει με πάρα πολύ χαμηλό HP. Το Wukong βγάζει το damage του. Ο μόνος που κάνει flash από τη μία πλευρά είναι ο Wukong, από την άλλη δεν είδα. Το Q Aatrox πέτυχε εκεί. Και ο Kog περπατάει λίγο ευθεία. Ulti. Η κλωτσιά του Μίλιο. Η κλωτσιά του Μίλιο. Ο Λιονέλ Μέση. Ο Λιονέλ Φλέση. Καλό. Θα δώσει την κλωτσιά τελευταία στιγμή. Ο μόνος λόγος που είναι εκεί. Syndra cannot out-auto attack me. They don't deserve it. That's on them, yeah, that's on them. They have so many abilities. Νάκο τώρα έχει πάλι το 1000 gold πάνω του. Καλό στανάκι, αυτός τρώει Wensham May. Προ άλλος πάτσε και ulti πάρ' του. What? Το ήθελε πάρα πολύ αυτό το kill. Παιδιά, Λιονέλ Φλέι. Όπα. Τα support νομίζω έχουν λίγο αυτοκτονικές τάσεις έτσι πως περπατάνε μερικές φορές. Ένα πιο από το αγοράκι κερδίζει το game. Παιδιά, είναι ακόμα 1200 gold πίσω όπως ο άλλος. Ο Humanoid είναι πάρα πολύ πίσω. Γεια σου skins. Ο Wunder ευτυχώς έχει ρόλο το Phages, θα είναι 2 levels πίσω από τον Ακνάκο. Εντάξει, ακόμα η διαφορά στον Gold είναι μηδενική, ρε. Ακόμα είναι μηδενική και η Irelia σου είναι fed, έχεις Kog Lulu. Βέβαια το Kog Lulu ξαναλέω, δεν έχει flash ο Kog. Πρέπει να μπορεί να παίξει το Kog Lulu versus του... τη Syndra. Κάτσε, έκανε ulti ο Karzi και έκανε flash ο Yopa. Μάλλον. Bro, γνώμη τώρα για το item που έχει ο Νακνάκο που προκάρει στα spells, οπότε προκάρει το energized damage με το Q του. Άρα η φάπα που κάνει μετά από το Q έχει extra lethality λόγω του item. Δεν παίζει να είναι πολύ κακό. What the fuck? Αδερφέ μου.
Καταλαβαίνω ότι οι διαθέσεις σου είναι επιθετικές. Αλλά αυτό μπορεί να είναι too much. 3 items Lucian, rapid fire cannon. Οπότε μπορεί να κάνει εύκολα το poke με το double auto attack Q. Δεν ξέρω. Δεν είμαι σίγουρος που πάει το game ακόμα. Νιώθω πάρα πολύ διχασμένος. Ο Νάκ-Νάκο πάλι κάνει μερικά drifts. Τους βλέπει αλλά δεν τους φοβάται. Και αν δεν τους φοβάται αυτός, δεν τους φοβάμαι κι εγώ. Αλλά από ό,τι φαίνεται απλά ανταλλάζουν minions για τώρα. Level 16 ο δαίμονας. Και μπαίνουν πάνω στο δαίμονα. Τραβάνε τη μαϊμού. Η μαϊμού μπορεί να κάνει το δικό της mini dash μακριά. Ο Skins δεν έχει το passive. Μπαίνει μέσα ο leader. Αστοχεί το ulti. Ο Νάκ-Νάκο παίζει στο front line. Ο Skins ντασάρει από τον τοίχο. Ο Lucian είναι κοντά, δεν μπορεί να κάνει damage. Ο Human χάνει το περισσότερο του HP από το τίποτα. Το stun πετυχαίνει μόνο το Rise. Ο Rise δεν χάνει πάρα πολύ HP. Και εδώ η Vitality είναι λίγο στο struggle mills. Δεν έχουν τι να κάνουνε. Γιατί ο Lucian μπορεί να παίξει επιθετικά αν θελήσει εδώ με το rapid fire κανούν. Και θα το κάνει. Περνάει πάρα πολύ damage στον Γιώπα. Ο Γιώπα δεν έχει flash. Σφαίρες πάνω στο σώμα του, αλλά μπορεί να κάνει kite. Μπαίνει μέσα ο Νάκ-Νάκο. Νομίζω το παράκανε. Βέβαια, όταν λέω το παράκανε, εννοώ ότι έχει έναν μήλο στην ομάδα του που μπορεί να δώσει πάρα πολλά kills στο Σομίτ και 6 νελό με την δικιά του Λούλου. Θα φλασάρει μακριά, αλλά ο leader δεν έχει το δικό του flash για να φύγει. Κλωτσιά από τον Λεωνέλ Φλέσι. Πάλι κάνουν damage. Ο leader θα πέσει κάτω. Όλες οι μπάλες του Humanoid στο πρόσωπο του leader. Και από την άλλη ο Hunter δεν ξέρω τι κάνει. Και αλλά κάτι ψάχνει. Και αυτό που ψάχνει είναι το double kill για τον Humanoid. Και θες να μου πεις ότι ο Νάκ-Νάκο δεν πέθανε. Θες να μου πεις ότι ο Νάκ-Νάκο έζησε. Αχ, εδώ ο Γιώπα, ρε φίλε, πήγε να κάνει κάτι πάρα πολύ τίμιο, αλλά στο τέλος του μπαίρνε μέσα, του φλασάρουνε. Και τα hills από τον Μίλιο κρατάνε τον Νάκ-Νάκο ζωντανό. Εδώ φλασάρει ο Μίκη. Θέλω να δω τι έκανε ο Hunter μετά. Bjerg δεν κάνει πια slow το item. Κάνει damage. Και δίνει lethality. Bro, what the fuck? Αυτή τι psycho ήταν αυτό. Joker. Παίζει να είναι πολύ δηληταρισμένος που παίζει versus Irelia, να ξέρετε. Παίζει να βλέπει την Irelia και να βγάζει αφρούς. Καλός Mountain. Ο Hunter σήμερα με την ανήβια κάτι έκανε. Παιδιά, πρέπει να καταλάβετε ότι αυτή τη στιγμή η SK παίζει για τον leader. Παίζει για να του δώσει τα πικάκια του, για να παίξει αυτά που είναι άνετος, να περάσει καλά. Γιατί μετά θα τον βλέπουμε μόνο στο stream του Punisher όταν παίζουν solo queue. Το λέω εγώ αυτό και θα επιστρέψει μετά ο leader και θα φάω τη γλώσσα μου και θα φάω τα λόγια μου εγώ. Ο Realm Warp θα μπει. Στέλνουν μέσα τον Skins, όπου πιάνει καταπληκτικό chain για να τους τραβήξει. Παιδιά, Skins μερφάρει. Μόλις πήρανε 2 kills με ένα solo play από το Skins. Είναι το Zahen balanced? Είναι το Zahen balanced? Κάνει και flash ο Humanoid πάνω στο chain του. Δεν είναι το chain ακριβώς. Τι είναι? Spear. Τους έπαιξε μόνος του, δεν το καταλαβαίνετε, τους έπαιξε μόνος του. Ότι το μόνο buff που πήρε είναι η ασπίδα και το ult της Λούλου και μετά απλά τους έκανε 2v1. Δείτε damage! Σεβαστός! Πω παιδιά, το ένα τσάμ είναι πολύ δυνατό το Zahen. Με 2 items αντέχει τόσο. Να παίξω Zahen όταν οι αντίπαλοι μου είναι stupid as fuck. Maybe. Παιδιά, σας παρακαλώ, μπορεί ένας από τους δύο να χάσει. Με λίγο ευθεία. Πήρατε Baron Vitality, πήρατε Kill σε SK. Σαν να παίξετε ξύλο. Κυριολεκτικά αυτό το game για τους SK δεν μετράει καθόλου. Πρέπει να παίζουν με το κεφάλι. Όχι στο game. Λοιπόν, ο Linzas δεν έχει ulti. Άρα το Wukong είναι 3 φορές πιο αδύναμο. Το Wukong χωρίς ulti είναι άχρηστο. Το Zahen χωρίς ulti μπορεί να κάνει θαύματα. Ωραία damage. Ο Linzas είναι πολύ φοβισμένος. Φαίνεται ο Skins τον κοίταξε απλά, κοίταξε προς την κατεύθυνσή του. Και ο Linzas δεν προσπάθησε καν να πάρει το count. Ο Huma στακάρισε λίγο full και παίρνει και level 16, οπότε ο Humanoid γίνεται πολύ πιο δυνατός στο game.
Ο μόνος που είναι μπροστά την ομάδα σου είναι ο Ζαχέν, ενώ από την άλλη πλευρά έχεις 2.000 gold lead στον Νακ-Νάκο, 3.000 gold lead στον Κάρζιο, που ο Κάρζιο έχει 4 items. Οπότε ανοίγει ένα Culling και λογικά όποιος φάει το Culling πεθαίνει. Λούλου έκανε ulti. Οπότε ο Νακ-Νάκο ζορίζεται και αυτός και λέει θα κάνω και εγώ ulti. Ο leader πηδάει πάνω του. Βέβαια ο Νακ-Νάκο μπορεί να πηδήξει τον τοίχο, αλλά το stun. Θα πηδήξει τώρα τον τοίχο. Κατεβαίνει κάτω η Vitality. Έχουν ανταλλάξει μερικά cooldowns, αλλά όχι αρκετά για να πούμε πως οποιαδήποτε ομάδα έχει πλεονέκτημα. Νιώθω πως το ulti Λούλου είναι λιγότερο χρήσιμο. Αλλά πάνε να τους κλείσουν κάπως. Ο Ryze είναι ακόμα στο mid. Μπορεί να κάνει teleport και να joinάρει με την ομάδα του. Το ulti του Linchas είναι up. Το teleport ξεκινάει. Και απλά λένε πως θα φύγουν πίσω. Πήραμε το TP, οπότε δεν χρειάζεται να προσπαθήσουμε κάτι παραπάνω. Summoner battle. Summoner battle. Περιμένετε τέτοιο derby. Σε αυτό το series να είναι τέτοιο μεγάλο derby. Να σας πω εγώ την αλήθεια. Όχι. Nagnako's got more spear and voltaic cyclosword. It's a lot of magic resist though. He has got a lot of magic resist, but he's also got 192 armor. Yeah, true. That does help. Got the plated steel caps, and he's level 18. Πίτσα ακόμα να έρθει, παιδιά, έχει έρθει, την έχω πάρει. Ο Skins το κρατάει. Ο Skins είναι αυτός που αν κερδίσουν θα πούμε ότι το πόσο δυνατός είναι, τους πήρε μπροστά. Αλλά είναι jungler στο τέλος της ημέρας. Και το λέω αυτό γιατί το gold του είναι λίγο. Δεν έχει δηλαδή τώρα, αν πάει back και έχει 3 items. Ο Card δεν έχει μπότες. Wait, πάλι ένας Lucian που δεν βγάζει μπότες. Τι γίνεται? Το έκανε και ο Diablo σήμερα. What? Μήπως έχει τις καινούριες? Δεν έχει μπότες. Είναι ξυπόλυτος. Ρε, τι γίνεται με τους ξυπόλυτους Lucian? Leader, τι κάνεις εκεί? Ρώτησε αν ο Χουκόν κάνει ult ή όχι. Oh, wow. Δεν έχει Baron. Στο mid έχει κάτι. Σας λέω, είναι κάτι που είδαμε και το πρωί από τον Diablo, αλλά υπάρχει λόγος να μην πάρεις ούτε κάλτσες. Να μην δώσεις 300 gold για να πάρεις κάλτσες. Πρέπει είναι κάποιο είδους min-maxing με το cashback, ότι δεν δίνω gold. What the fuck? Δεν ξέρω, νιώθω πως είναι μεγάλο bait να μην πας μπότες. Και τώρα περιμένουμε να δούμε πώς θα κάνουν Baron οι ομάδες. Γιατί αυτό το game έχει τραβήξει επίσης λίγο παραπάνω. Παιδιά, το movement speed είναι το πιο σημαντικό stat. Να δώσεις 300 gold και να πάρεις την απλή μπότα δεν είναι τίποτα. Τίποτα. Το μόνο που σκέφτομαι είναι ότι υπάρχει κανένα περίεργο bug και το αμπιουζάρουνε. Δείτε πώς πηγαίνει, ρε! Εγώ να μπω στο Rift θα τον πιάσω! Είναι 300 gold, please. Απλά δεν σου παίρνει καν slot. Okay, δεν σου ξοδεύει καν slot, απλά πάρτε. Yeah, this is their chance. Yeah, Leader and Wonder are bot lane and Wonder doesn't have TP, Betty. Yeah, I mean, it's our chance. I didn't say it was a good one. Ο Lucian που είναι? Yeah, just steal it. Just orient, blast cone. Wait, ο Lucian που είναι? Θα το πας 50-50. So easy. You just gotta go. Okay, someone give him some vision, guys. Some vision. Άρα λίγο να το χάσουμε από τον κόκκιμο. Ωραία, οι άλλοι παίρνουν inhibitor. Πάρε να ανοίξουν τη βάση. Oh wow, το πήρε με το τελευταίο auto attack από το Hull Breaker. Και μετά κάνουν rotate στο mid για να φέρουν τα minions και εκεί. Hull Breaker, Rise, auto attack, Irelia Tech. Όλα μαζί. Θα πάρει και ο Νακ-Νάκο στο top. Παιδιά, ο Νακ-Νάκο είναι πολύ μεγάλο μπουρί.
Αλλά δεν βλέπω την Vitality να το παίζει επιθετικά το παιχνίδι. Τραβιέται πάρα πολύ πίσω. Ο Lucian έχει Bloodthirster και μπρο, θα τρελαθώ. Πήγε να πάρει glowing mode, μπρο. Πρέπει να το ρωτήσω κάπως αυτό. Πρέπει κάπως να το ρωτήσω κάποιον. Πρέπει να έρθει κάποιος άνθρωπος και να μου εξηγήσει για ποιο λόγο γίνεται αυτό. Δεν μπορώ να το καταλάβω. He does have a Lulu. I'm entirely aligned with those two facts. Yes. I don't think he does enough damage. Οι άλλοι πάνε να το λήξουν από το top lane, δεν ξέρω τι θα κάνουν. Θα πάνε τα minions μέσα στο tower. Υπάρχει περίπτωση να σπρώξουν τόσο πολύ που θα πάνε τα minions μέσα στο tower για να το λήξουν. Πρέπει να γυρίσουν back, θα χάσουν το game. Παιδιά, πάνε για base race, να ξέρετε, πάνε για base race. Θα πάρουν τα minions. Α, όχι, εντάξει, ωραία, γυρνάει πίσω. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ με αυτό που είδα. Λέω θα το κάνουν τρελό base race εδώ, αλλά χάσανε πολύ πράγμα. 5v4. Το Daivaris ναι ή όχι. Ο Wunder χάνει το flash, υπάρχει τεράστιο wave. Παιδιά, πρέπει να γυρίσει ο leader πίσω, τι κάνει. Ο leader γιατί δεν γυρνάει πίσω. Ο leader γιατί δεν γυρνάει πίσω. Παίρνει μέσα ο Kog. Αλλά ο Aatrox δεν τον αφήνει να φύγει. Θα τον σκοτώσει και αυτόν. Leader, εντάξει, γύρισες τώρα, λεβέντι μου, δεν πειράζει. GG, well played. Το game τελείωσε έτσι, γνώμη. Απλά αποφάσισαν οι SK ότι δεν θα γυρίσουν στην ώρα τους. Θα τους κάνουν dive μέσα στα μάτια, θα κερδίσουν. Του λέει ο Λίντσας, αδερφέ μου, τι έπαιξες. Λέει ο άλλος, το ξέρω. Oh, I know, buddy. Τι βλέπουμε, δεν ξέρω, παιδιά. Το game τελείωσε με αυτόν τον τρόπο. Με αυτόν τον τρόπο. Δεν χρειάζεται να κάνω defend. Θα τρελαθώ. Επικίνδυνο game, παιδιά. Επικίνδυνη escape με επικίνδυνα picks. Το Aatrox του Nako του είναι τρομακτικό. Είναι. Οκ, πιστεύω ότι είναι πολύ τρομακτικό. Κουσμάν ακόμα ζεστή είναι, ρε. Αλλά δεν περίμενα ότι θα είναι derby, περίμενα 2-0. Και ακόμα και το τρίτο game φάνηκε ζώρικο ότι υπήρχαν πάρα πολλές στιγμές που η Vitality φάνηκε να χάνει το game από τα χέρια της, αλλά με μεγάλο lead από το top lane, με Lucian χωρίς μπότες, αλλά με το leader να μπρεσάρει το humanoid ευτεία και να του λέει What is this? Μπράβο στο leader, εγώ του δίνω respect για σήμερα, γιατί ό,τι και να λέμε για αυτόν, έπαιξε ένα πάρα πολύ σεβαστό παιχνίδι. Κέρδισε το lane και είναι ο μπαμπάς του humanoid. Ρε, εγώ ξέρετε τι περίμενα, ακούστε με λίγο. Ότι, τώρα no joke, θα πουσάρουν το tier 2 και θα πάρουν τα minions με το ulti του Rise και θα τα πάνε μέσα στο Nexus, στα δύο towers, στο Nexus, για να λήξουν το game. Εγώ αυτό περίμενα. Και όταν δεν το έκαναν, απογοητεύτηκα γάματα. Γιατί λέω θα είναι το καλύτερο base race που έχουμε δει, bro. Ένα κάνον είχαν. Ένα κάνον, η Irelia παίζει Hull Breaker. Τα towers θα κάνει one shot. Για 6 seconds. Δεν μπορούσα να περιμένω. Δηλαδή από το να γυρίσεις 10 χρόνια μετά, τουλάχιστον κάνε αυτό. Τουλάχιστον κάνε αυτό, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Λοιπόν, παιδιά, ξέρετε τι ώρα είναι, τι ώρα είναι. Mervin is reaching Unk status where he kind of stopped being a psychopath. I mean, Nako plays weird stuff as well. Maybe Nako on a good day he might try it, but it's I feel like he has other champions that he likes right now. Want to tell me about the Crocs? I mean, it's just the duo, you know? Yeah. Just, do you get swapped It's pizza every day, time. or? Top lane. Yeah. Oh, it's always you and Nak? We bought some new ones, they have to arrive. We will have more colors. Nice. We will have more colors. Are they cool design or just a different color? It's pizza time! Because I saw someone... Λοιπόν, YouTube, για αρχή κλείνω από εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Επιστρέφουμε πάλι αύριο στο YouTube στις 6 το απόγευμα για έλυση από το YouTube. Thank you!